Πάμε λοιπόν παιδιά να δούμε τώρα τι έγινε με τα αποτελέσματα των γενετικών ερευνών στους Τούρκους, τα οποία μάλλον θα μας εκπλήξουν. Ο πληθυσμός παιδιά της Τουρκίας δημιουργήθηκε από μια επιμιξία των απογόνων ντόπιου πληθυσμού που ζούσε στην Ανατολία από τους προϊστορικούς χρόνους, άρα μιλάμε και για Έλληνες εννοείται, λοιπόν, με άντρες και γυναίκες μογγολικής καταγωγής που διείσδησαν στην περιοχή μετά τον 11ο αιώνα μετά Χριστόν, που όπως ξέρουμε μέχρι τότε φυσικά οι Οθωμανοί πολεμούσαν και αυτοί και οι Σελτζούκοι με τους Μογγόλους. Η Τουρκία όπως και η Ουγγαρία αποτελούν παραδείγματα πληθυσμών όπου μία πληθυσμιακή μειοψηφία επιβάλλει την γλώσσα της, όχι όμως και το DNA της στους γηγενείς κατοίκους. Εντάξει. Αυτό σημαίνει ότι η γλώσσα η οποία έχει αυτή τη στιγμή επικρατήσει στην Τουρκία, μια γλώσσα η οποία έχει πολλά χαρακτηριστικά, έχει και εβραϊκές λέξεις, έχει και ελληνικές λέξεις, έχει και αραβικές λέξεις, έχει και πολλές τουρκο-μογγόλικες λέξεις, θα μπορούσαμε να τις χαρακτηρίσουμε. Λοιπόν, όπως επίσης νομίζω έχει και κάποιες όμως ρώσικες λέξεις. Για παράδειγμα η λέξη σαράπ, δεν ξέρω βέβαια από πού προέρχεται, αλλά σημαίνει κρασί και ξέρετε ότι και υπάρχει και στη Ρωσία, όπως π.χ. η Σαράποβα και η λέξη σαράπ που σημαίνει κρασί στα τουρκικά. Εντάξει, άρα υπάρχουν κάποιες μικρές αντιστοιχήσεις. Λοιπόν, Νίκος Αίκημαν, για να δω λίγο ποιοι είστε μέσα. Κατερίνα Χαρίτου, παλιός εχθρός φίλος δεν γίνεται ποτέ, λέει η Κατερίνα. Εντάξει, πρέπει να ξεκινήσουμε λίγο πιο light όμως το live, είναι πολύ δυνατή αυτή η πρώτη δήλωση. Ο Θέοντορ Μπάγκουε λέει ότι μοιάζω με Τούρκο, μάλλον οι Τούρκοι μοιάζουν με μένα. Εντάξει, γιατί έχουν γίνει τρομερές επιμειξίες. Ο Κανακάρης λέω θα κοινοποιήσει αμέσως το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ Αλεξάνδρε. Λοιπόν, και πάμε παιδιά να συνεχίσουμε. Εντάξει, άρα λοιπόν όπως καταλαβαίνετε σε μια πρώτη φάση δεν είναι καν οι Τούρκοι το μεγαλύτερο DNA, όπως λέμε pool, εντάξει, δεν αποτελούν καν τη μεγαλύτερη πηγή του DNA στην Τουρκία. Τουλάχιστον 25 με 30% των σημερινών κατοίκων της Τουρκίας προέρχεται από ασιατικούς πληθυσμούς, μογγολική καταγωγή, εντάξει, 25 μέχρι 30%. Ο σημερινός πληθυσμός της Τουρκίας είναι πιο κοντά με βαλκανικούς πληθυσμούς, γεγονός που δείχνει γονιδιακή ροή από τους Έλληνες και από τους άλλους λαούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας προς τους σημερινούς Τούρκους. Αυτό μπορεί παιδιά να έγινε και με τους πολέμους και με τους εξισλαμισμούς. Αυτό μπορεί να έγινε φυσικά και με πολλές φορές και με θεληματική προσχώρηση στο Ισλάμ μέσω των Σούφι. Το έχουμε πει αυτό πολλές φορές. Μπορεί επίσης παιδιά να έγινε με μεταναστεύσεις. Εντάξει, δυστυχώς μπορεί να μην την πάλευαν οι ελληνικοί πληθυσμοί στα Βαλκάνια και στην Ελλάδα και να αναγκάζονταν να πάνε στην Μικρά Ασία και στην Τουρκία και μετά αναγκαστικά να έμειναν και να παγιδεύτηκαν εκεί. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Το DNA των Ελλήνων, παιδιά, ο ομότιμος καθηγητής γενετικής και γενετικής του ανθρώπου Κωνσταντίνος Τριανταφυλλίδης, ο οποίος έχει αφιερώσει πολλά χρόνια στην συγκεκριμένη έρευνα, από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία που παρουσιάζει είναι ότι οι Έλληνες όχι μόνο δεν επηρεάστηκαν γενετικά από άλλους λαούς, αλλά αντίθετα μετέδωσαν το DNA τους και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Μάλιστα, το ελληνικό γενετικό υλικό μοιάζει πολύ με αυτό των Ιταλών, είναι το γνωστό una faccia una razza, βέβαια αυτοί έχουν και κάποιες άλλες παράξενες προσμίξεις, Λομβάρδοι και ούτω καθεξής και κάποιοι Κέλτες και εκεί προς το βορρά, αλλά ο Νότος βρήθη από Έλληνες. Λοιπόν, λιγότερο λέει μοιάζουν με τους Γάλλους και με ένα ποσοστό με τους Ισπανούς, όχι όμως λέει και με τους Τούρκους. Εντάξει. Προφανώς λέει των αυθεντικών Τούρκων που ζουν στα βάθη της Ανατολίας, εντάξει, με καταγωγή από την Κινεζική επικράτεια και όχι αυτούς που ζουν στα παράλια και τον Πόντο και είναι ελληνογενείς όπως θα περίμενε κανείς λόγω της τουρκικής κατοχής. Βέβαια να σας πω παιδιά, εγώ το υποστήριζα από πάντα και το υποστηρίζω ότι οι Έλληνες οι οποίοι ζουν
στα παράλια του Πόντου είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό περισσότερο Έλληνες από ό,τι είμαστε εμείς. Και αναφέρομαι στους Ρούμτζα, στους Ρουμ δηλαδή. Εντάξει, σε αυτούς που μιλάνε δηλαδή αυτή τη γλώσσα, την Ρούμτζα, τα Ρωμαϊκά που λέμε. Εντάξει, δεν είναι πλέον πάρα πολλοί, τους έχουν αποδεκατήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά αυτοί οι άνθρωποι είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό Έλληνες. Όπως και οι νότιες περιοχές της Γαλλίας, παιδιά, επίσης βρίθουν από ελληνικό DNA. Πάμε. Φυσικά και η Σικελία, εντάξει. Λοιπόν, εντυπωσιακό είναι πως το DNA των σύγχρονων Ελλήνων δείχνει καταγωγή από την νεολιθική εποχή και άμεση συνέχεια, δηλαδή όταν λέμε νεολιθική εποχή, παιδιά, εννοούμε κοντά στο 6 με 4.000 π.Χ. Κάπου εκεί μέσα. Άρα έχουμε συνέχεια, χωρίς να έχουμε υποστεί ιδιαίτερες προσμίξεις. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε αυτό κάτι μας λέει. Εντάξει, αυτό μας λέει ότι πολύ λίγες είναι οι γενετικές αλλοιώσεις που έχει υποστεί το ελληνικό το DNA. Και συνεχίζει. Η DNA υπογραφή των Ελλήνων αντικατοπτρίζει ακόμα και σήμερα την εξάπλωση των αρχαίων Ελλήνων και αποδεικνύει την συνέχεια των Ελλήνων στον χώρο και στον χρόνο. Επισημαίνει ο κύριος Τριανταφυλλίδης. Λοιπόν, να δω λίγο αν υπάρχουν πρώτα σχόλια. Καλησπέρα στον Αστέρι. Να δω λίγο. Ο Μπόσουπ λέει ότι οι Τούρκοι πλέον δεν μοιάζουν καν με Μογγόλους. Αυτό έχει πλέον ξεκάθαρα να κάνει με το γεγονός ότι έχουν εξελληνιστεί Μπόσουπ σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Λοιπόν, πάμε λίγο παρακάτω. Τα υπόλοιπα θα τα δούμε μετά. Λοιπόν, παιδιά, οι εκπλήξεις της γενετικής. Σας αφήνω λίγο να γράφετε στα δικά σας και εγώ θα τα δω μετά. Οι νέες έρευνες, παιδιά, οι οποίες βασίζονται στη μελέτη του DNA και όχι σε αναλύσεις αίματος όπως παλαιότερα, οδηγούν σε πιο έγκυρα συμπεράσματα, λέει ο κύριος Τριανταφυλλίδης. Το γεγονός ότι απέχουμε γενετικά από τους Σλάβους το είχαμε διαπιστώσει και παλαιότερα, μελετώντας τις ομάδες αίματος. Πλέον όμως έχουμε στοιχεία από 300.000 γονίδια και γενετικούς δείκτες για να αποδείξουμε ότι δεν ισχύουν, για παράδειγμα, ισχυρισμοί όπως ότι οι Έλληνες έχουν αφρικανική καταγωγή, όπως είχαν υποστηρίξει ασφαλμένα τελικά οι Σκοπιανοί. Λες και οι Σκοπιανοί είναι τίποτα καθαροί. Λοιπόν, και ακούστε, παιδιά, τώρα, ακούστε μια απίστευτη έρευνα την οποία μας αναφέρει. Εν τω μεταξύ μπήκε στην παρέα μας και ο Άλεξ ο Τσιλίδης και ο Nobody. Καλησπέρα και στα δύο τα παιδιά. Ο Nobody λέει: ήρθα, βλέπω τον ψυχαναγκασμό σου στα σημεία ένωσης των τριών παραθύνων στην οθόνη, αλλά εσένα σε έχεις μεγαλύτερο. Εννοεί αυτό που έχω κάνει, παιδιά, με το DNA, με εμένα. Ναι, εμένα με έχω βάλει λίγο μεγαλύτερο για να με βλέπεις λίγο καλύτερα, Nobody. Διότι όπως βλέπεις, θέλω να πιστεύω ότι είναι σημαντικότερη η εικόνα μου από το DNA που απεικονίζεται ακριβώς από πάνω. Οπότε το καταλαβαίνεις, ο ψυχαναγκασμός στο μεγαλείο του. Θετική ντοπαμίνη, παιδί μου. Λοιπόν, πάμε, παιδιά, σε κάτι το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία. Turkish DNA is a cocktail, bro, λέει ο Τάσος ο του Ατζόγλου. Είναι κοκτέιλ, έχει τα πάντα μέσα. Λοιπόν, να δούμε τον αρχάνθρωπο των πετραλών, λέει ο Μπόσουπ. Αυτό έχει πάρα πολύ καιρό. Θα το δούμε στο μέλλον αυτό, στο μέλλον. Λοιπόν, παιδιά, προχωράω με μια απίστευτη έρευνα, η οποία έδειξε, ακούστε λίγο, το εξής. Οι Σουηδοί επιστήμονες μελέτησαν οστά σε τάφους στη Νότια Σουηδία και διαπίστωσαν ότι κάτοικοι των Μυκηνών είχαν φτάσει εκεί χιλιάδες χρόνια πριν, μεταφέροντας όχι μόνο πολιτιστικά αγαθά, αλλά και πλοία καθώς και γενετικό υλικό τους. Αυτό ξεφεύγει από όλα όσα ξέραμε ως τώρα, αναφέρει ο κύριος Τριανταφυλλίδης. Στο σημείο αυτό, παιδιά, να σας πω κάτι που δεν το αναφέρει το παρόν άρθρο, αλλά εγώ το διάβασα επειδή δεν μου ξεφεύγουν αυτά, ότι γύρω στο 1300 με 1100 π.Χ. πήγαν οι Έλληνες Μικηναίοι ή οι Κρήτες, εικάζεται πως ήταν ένας από τους δύο, δεν είναι σίγουροι οι ερευνητές, αλλά οι ερευνητές είναι περισσότερο προς τους Μικηναίους. Λοιπόν, πήγαν στην Νότια Σουηδία
Και τι έκαναν εκεί? Λοιπόν, έμαθαν στους κατοίκους που βρήκαν εκεί να καλλιεργούν τη γη. Μέχρι τότε αυτοί οι άνθρωποι δεν ήξεραν να την καλλιεργούν. Και μάλιστα ένα από τα πτώματα που βρέθηκε ανάμεσα σε άλλα 3, το ένα ήταν από την Ελλάδα, με DNA δηλαδή μικηναϊκής προέλευσης, και τα άλλα 3 ήταν Viking. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό για όσους δεν το ήξεραν, θα το ξανακάνω βίντεο κάποια στιγμή στο μέλλον σχετικά με τους Έλληνες και τους Vikings. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Κύριος Γιάννης Σταματογιαννόπουλος, ομάδα ερευνητών της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Washington του Σιάτλ και του Σιάτλ. Η τελευταία ανακάλυψη αφορά ένα δεύτερο γενετικό κώδικα μέσα στο DNA που περιέχει πρόσθετες πληροφορίες που αλλάζουν τον τρόπο με τον οποίο οι επιστήμονες διαβάζουν τον κανονισμό και το καθεξής και τις μεταλλάξεις. Θέλει να μας πει λοιπόν εδώ ο κ. καθηγητής ότι έχουν βελτιώσει ακόμα περισσότερο το να διαβάζουν το DNA. Και για ποιο λόγο το λέμε αυτό? Το ελληνικό DNA έφτασε από τον Αξιό ποταμό μέχρι τον Δούναβη. Η μετακίνηση των επίκων ξεκίνησε δηλαδή από τις περιοχές της Θεσσαλονίκης, της Κεντρικής Μακεδονίας και της Θεσσαλίας. Πάμε. Συγκρίνοντας το DNA των κατοίκων της Ελλάδας και ειδικότερα της Πελοποννήσου με το DNA των κατοίκων της Νότιας Ιταλίας, διαπιστώνεται ότι σε μεγάλο ποσοστό είναι ίδιο. Η γενετική συμβολή των Ελλήνων στην γενετική σύσταση της Σικελίας και της Νότιας Ιταλίας είναι 37,3 και 10%. Είναι γνωστό, εγώ πιστεύω πως είναι παραπάνω. Είναι γνωστό ότι οι περιοχές της Μεγάλης Ελλάδας στη Νότια Ιταλία αποτελούνται κυρίως από ελληνικούς πληθυσμούς και ούτω καθ' εξής. Λοιπόν, εκτός παιδιά από τους Τούρκους, και οι Βούλγαροι, οι Σλάβοι και οι Σκοπιανοί και οι Αλβανοί διαφέρουν στη γενετική τους σύσταση φυσικά από τους Έλληνες. Λοιπόν, και κάνει επίσης μια καταπληκτική αναφορά παιδιά στους Μινωίτες. Πως ήταν οι πρώτοι οι οποίοι απίκησαν την Ευρώπη, εντάξει, οι πρώτοι, και επίσης ότι οι σημερινοί οι Κρήτες είναι απόγονοι των αρχαίων Κρητών σε πολύ μεγάλο βαθμό. Λοιπόν, οι αναλύσεις σε οστά Μινωιτών 4.500 χρόνια πίσω, εντάξει, δεν αφήνουν την παραμικρή αμφιβολία, λέει, οπότε μπορούμε να συμπεράνουμε πλέον ξεκάθαρα ότι πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι ζούσαν ανέκαθεν στην Ελλάδα. Και για ποιο λόγο έχει τόσο μεγάλη σημασία να το πούμε αυτό, θα το καταλάβετε, διότι πολλοί Τούρκοι οι οποίοι κατοικούν σήμερα στην Τουρκία έχουν κρητική καταγωγή. Εντάξει, πάμε λίγο μια παύση και να δω λίγο σχόλια. Ο Παπουτσής λέει: ήθελα να το πω για τη Σουηδία, σε πρόλαβα. Καλησπέρα, στην αρχαιότητα οι Έλληνες ήταν παντού σε όλο τον κόσμο, λέει η Αθανασία Τσοτανίδου. Ακριβώς έτσι είναι, Αθανασία. Λοιπόν, παιδιά, και πάμε να δούμε τώρα λιγάκι, αφού καταλάβαμε λοιπόν 5 πράγματα, έτσι, για το τι συμβαίνει. Πάμε να σας δείξω, παιδιά, αυτό εδώ. Να φύγει καταρχάς, αυτό το πάνω θα ήθελα να φύγει αν γίνεται. Να δω. Τσακ, έφυγε. Ωραία λοιπόν, παιδιά. Τι συμβαίνει λοιπόν, παιδιά, στην Τουρκία? Ατιέ, παιδιά, όποιοι το είδατε στο Netflix, πρόκειται για μια ταινία η οποία δεν έχει φυσικά σχέση με την Ελλάδα άμεσα, αλλά διαπραγματεύεται σε εισαγωγικά τις πατρόες θρησκείες, να το πω έτσι, τις παγανιστικές, τις αρχαίες λατρείες οι οποίες υπήρχαν πριν από το Ισλάμ στην Τουρκία. Δείχνει δηλαδή τι ακριβώς συνέβαινε. Βέβαια, οι κασίες κάνουν για το τι συνέβαινε στο Göbekli Tepe, εντάξει, αλλά είναι μια ταινία η οποία έχει να κάνει με τον Αντίοχο, έχει να κάνει με την αρχαιότητα στην Ελλάδα, έχει να κάνει με τον Σύριο, έχει να κάνει με το ότι όταν ο Σύριος βρίσκεται σε μια συγκεκριμένη τοποθεσία, κάποιες συριακές αρχαίες οντότητες έδιναν εντολή σε αυτόν εκεί που είναι στη μέση με το όπλο να κάνει διάφορα μαϊμονλίκια. Εντάξει, πρόκειται για μια πάρα πολύ ωραία σειρά. Επιστροφή, με λίγα λόγια, των Τούρκων των σημερινών σε κάποιες ρίζες οι οποίες έχουν να κάνουν με τον μυστικισμό. Εντάξει, και εμένα προσωπικά μου έκανε τεράστια εντύπωση ότι αυτή η σειρά, παιδιά,
Επίσης έπαιξε στο Netflix. Εντάξει, Netflix. Λοιπόν, χωρίς να πω παραπάνω, να την δείτε. Είναι φοβερή. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ποια είναι αυτή? Άσχημη είναι, αλλά αυτή, παιδιά, είναι η Εφταλία Φετάογλου. Για όσους δεν την ξέρετε, αυτή η κοπέλα, ό,τι δεν έχει σε ομορφιά, πιστέψτε με, το έχει σε φωνή. Όταν λοιπόν τελειώσει το σημερινό το βίντεο, η Εφταλία, καταρχάς να σας πω ότι είναι από την Τραπεζούντα, είναι επίσης ελληνικότατης καταγωγής, εντάξει, ακόμα και το πρώτο της το όνομα το έχει κρατήσει και είναι δηλωτικό της καταγωγής της, Εφταλία, πιο ελληνικό πεθαίνεις. Λοιπόν, και αν με το καλό και όταν με το καλό τελειώσουμε το βίντεο, χτυπήστε Εφταλία Φετάογλου και δείτε τι εκπληκτική φωνή έχει. Είναι Ελληνίδα, παιδιά, από τον Πόντο, εντάξει. Πάμε λίγο παρακάτω. Μουσταφά Τζετζελή. Μουσταφά Τζετζελή, ίσως από τους πιο πετυχημένους Τούρκους pop singers στον κόσμο αυτή τη στιγμή, όχι μόνο επειδή είναι κυμπάρης και σχετικά ομορφούλης, αλλά διότι nobody, αυτό είναι για σένα τώρα, με μεγαλώνω. Λοιπόν, ποιος είναι πιο όμορφος? Αυτός είναι καστανόξανθος, έχει ψιλοσπανίζει. Εγώ είμαι λίγο πιο αγριοπός, πιο πόντιος, έτσι είμαστε εντελώς διαφορετικοί. Λοιπόν, θα το βάλω δημοσκόπηση, ψηφοφορία. Ποιος είναι πιο όμορφος, ο Θετικός ή ο Μουσταφά Τζετζελή? Μουσταφά Τζετζελή, παιδιά. Τι μου έκανε εντύπωση σε αυτόν τον άνθρωπο? Πρώτον, είναι αυτός ο οποίος γράφει σχεδόν όλα τα τραγούδια του Εκίν Ουζούνλαρ. Ποιος είναι ο Εκίν Ουζούνλαρ? Το ξέρουν αυτοί οι οποίοι είδαν το live που έκανα, ο Θετικός, όπως δεν τον έχετε ξαναδεί. Λοιπόν, θα σας πω και σε λίγο ποιος είναι ο Εκίν Ουζούνλαρ. Είναι αυτός λοιπόν ο οποίος γράφει όλα τα τραγούδια στον Εκίν Ουζούνλαρ. Δύο πράγματα μου έκαναν πολύ εντύπωση στον Τζετζελή. Πρώτον, πέραν το ότι έχει λίγο σχιστώματάκι, έχει τρομερά μικρασιατικά χαρακτηριστικά, ανοιχτά, εντάξει, πρώτον. Δεύτερον, ο Τζετζελή μου θύμισε πάρα πολύ έντονα το Τζόρτζογλου, σαν επίθετο, Τζόρτζογλου, και δεν ξέρω αν σχετίζεται και είναι κιόλας και μακρινή, αποστασιοποιημένη πλέον συγγενείς, εντάξει, Τζόρτζογλου και Τζετζελή, είναι καταπληκτικό τα δύο G που υπάρχουν και το λάμδα, Τζόρτζογλου, Τζετζελή. Ο nobody θα ασχοληθεί με αυτά που του λέω τώρα, ξέρει αυτός. Και τρίτον, παιδιά, ότι αυτός ο τυπάς παίζει μπουζούκι. Οπ, τι έχει γίνει εδώ? Είναι λοιπόν, παιδιά, ένα τραγούδι το οποίο λέγεται, νομίζω, Εμρίν Ολούρ. Δεν ξέρω τι σημαίνει, νομίζω σημαίνει το ορκίζομαι, το υπόσχομαι, κάπως έτσι. Όπου τσακ, τον βλέπω τον τυπάκο μια μέρα να παίζει τέτοιο, να παίζει μπουζούκι. Και λέω, τι έγινε εδώ πέρα, είναι δυνατόν? Μετά όμως από λίγο καιρό, παιδιά, επειδή ο Θετικός είναι θετικός και επειδή αυτά δεν τα αφήνει να πέσουν κάτω, όταν έβλεπα ένα τραγούδι που είχε βγάλει, παρατήρησα ότι την λύρα στο τραγούδι την έπαιζε αυτός. Ποιος είναι αυτός? Αυτός είναι, παιδιά, ο αγαπημένος μου Εκίν Ουζούνλαρ. Όπως τον βλέπετε, το έχω πει και σε προηγούμενο βίντεο, μοιάζει πάρα πολύ, σε εξωφρενικό βαθμό, με τον αδερφό μου τον μικρό. Το είχα ανεβάσει και στην κοινότητα μια μέρα. Για όσους είστε πιο παλιοί στο κανάλι, τον υπερλατρεύω. Τραγουδάει τουρκική, ναι μεν pop, αλλά τραγουδάει και πάρα πολλά ποντιακά τραγούδια, ρωμαϊκά, παύλα, ρούμτζα. Λοιπόν, θεωρείται ένας από τους πιο πετυχημένους καλλιτέχνες στην Τουρκία. Τον ξέρει όλη η Βόρεια Μακεδονία. Ποια Βόρεια Μακεδονία λέω? Όλη η Βόρεια Ελλάδα και η Μακεδονία. Με συγχωρείτε για αυτήν την
άσχημη λέξη που είπα μόλις τώρα, Βόρεια Μακεδονία, μου θύμισε τα Σκόπια. Λοιπόν, τον ξέρει παιδιά όλη η Βόρεια Ελλάδα, εντάξει. Δεν υπάρχει Πόντιος που να παίζει λύρα εδώ και να μην τον ξέρει, είναι αδύνατον. Το τρελό με τον Εκίν είναι παιδιά ότι τον έχουμε δει σε μια παρέα, σε ένα βίντεο στο YouTube, όπου μιμείται σχεδόν όλους τους Έλληνες, τους λιράριδες. Λοιπόν, και πάμε λίγο να δω κάποια από τα σχόλια σας. Λοιπόν, ο Ζόρζ Αράντς, μακάρι οι λαοί δεν έχουν να χωρίσουν τίποτα, λέει ο Ζόρζ, πάρα πολύ ωραίος. Ανάλογα πόσες γυναίκες έχουμε εδώ, μήπως δεν θα σε βγει σε καλό, λέει ο Αστέρης. Να δούμε. Στην Σαντορίνη που είναι όλοι ξανθοί με γαλανά μάτια, όπως και στα Μέγαρα, δεν είχαν ανέβει οι κουρσάροι, έφυγε το μήνυμα, αλλά ούτε οι Τούρκοι λόγω εδαφολογίας ήταν δύσκολο. Το μπουζούκι είχα διαβάσει είναι τουρκική λέξη, ισχύει, και το τζατζίκι. Νομίζω πως το μπουζούκι είναι τουρκική λέξη. Ναι, δεν ξέρω αν ο Nobody μπορεί να μας βοηθήσει με τιμολογήσεις, αλλά από ό,τι ξέρω παιδιά το μποζούκ ή μπουζούκ νομίζω πως είναι τουρκική λέξη, και αν μου δώσετε φυσικά κάποια δευτερόλεπτα, επειδή τώρα με βάζετε σε σκέψεις, θα μπορούσα να το βρω, να δω αν είναι τουρκική λέξη. Λοιπόν παιδιά, δώστε μου λίγα δευτερόλεπτα. Πάντως το όργανο νομίζω πως είναι ελληνικής κατασκευής, έτσι. Νομίζω πως οι Έλληνες πρώτοι το συνέλαβαν σαν μουσική ιδέα. Πάμε λίγο να το δώσουμε. Καλά. Εντάξει, κάνει 800 ώρες. Λοιπόν παιδιά, μποζούκ στα τουρκικά. Να δω αν υπάρχει και μπουζούκ. Λοιπόν, προσέξτε, μπουζούκ στα τουρκικά είναι ο πάγος, παιδιά. Εντάξει, δεν κολλάει. Μπουζούκ στα τουρκικά είναι ο πάγος. Μποζούκ στα τουρκικά όμως είναι ο σπασμένος. Και δεν ξέρω αν ο σπασμένος θα μπορούσε να έχει κάποια σχέση με τις χορδές. Αγαπητέ μου Μπόσουπ. Πάμε παρακάτω. Προδότη θετική, λέει. Και η Αλάνα. Ναι, η Αλάνα είναι τουρκική λέξη. Λοιπόν, και το ρεμπέτικο και το χασίσι και οι οργιλές είναι τουρκικά, και ο Καζαντζίδης τα μισά τραγούδια του είναι τουρκικά, όπως είχε πάει και στην Τουρκία και είχε κάνει δίσκο. Νομίζω πως είναι πάρα πολύ σωστά αυτά που λες, αλλά νομίζω όχι τουρκικά ο Καζαντζίδης, ποντιακά. Τα ποντιακά δεν είναι τουρκικά. Τα ποντιακά μπορεί να έχουν κάποιες τουρκικές λέξεις, αλλά είναι ελληνική διάλεκτος. Πάμε. Μάργα Λόζος, το διαβάζω καλά, καλησπέρα. Λοιπόν, το τζετζελί μου θυμίζει τζέρτζελο, λέει. Το George προέρχεται από το όνομα Γεώργιος, και αυτό με τη σειρά του από την εδαφική Γεωργία. George, όπως λέμε George δηλαδή. Δηλαδή αυτός που είναι από τη Γεωργία θες να πεις, ή αυτός που ήταν Γεωργός. Nobody, γιατί σε περιμένω σε αυτά, να ξέρεις, σε περιμένω, είσαι φοβερός. Λοιπόν, όπως λοιπόν βλέπετε παιδιά, αυτός είναι ο Ουζούνλαρ. Να σας δείξω ακόμα μια φωτογραφία, εδώ είναι. Εντάξει, με την λύρα του, μεγαλωμένος στην Κωνσταντινούπολη, αλλά υπερλατρεύει, λατρεύει τις περιοχές της Τραπεζούντας. Είναι φανατικός οπαδός της Τραμπζονσπορ. Εδώ νομίζω παιδιά, εδώ στο χέρι του, κάποια στιγμή, χωρίς φυσικά να επιβεβαιώνεται, είχαν πει κάποιοι ότι είχε γράψει με ελληνικά γράμματα το όνομα του πατρός του, και στην συνέχεια, επειδή έγινε ένας ψιλοντόρος εκεί στην Τουρκία και επειδή πρόκειται για πολύ μεγάλο όνομα, όπως καταλαβαίνετε, του την ψιλοείπαν και πρέπει μάλλον να το ψιλοκάλυψε με λατινικούς χαρακτήρες. Δεν είναι σίγουρο παιδιά, δεν επιβεβαιώνεται αυτή η πληροφορία, μπορεί να είναι και μούφα. Πάμε παιδιά στον επόμενο, ο οποίος είναι λίγο έτσι παράξενος. Πάμε. Θα μπορούσε να είναι ένας παπούκας από τα χωριά μας στη Δράμα. Εντάξει. Έχουμε πολλούς τέτοιους στη Δράμα. Πάρα πολλούς. Όχι μόνο λόγω το ότι έχει μπουστάκι. Κιλιντζαρόγλου παιδιά. Κιλιντζαρόγλου. Θα μπορούσε να λέγεται Σπαθόπουλος. Εντάξει. Κιλίτς
στα τουρκικά είναι το σπαθί, αν μπορώ καλά να θυμηθώ. Και ποιο ελληνικό ελληνοποιημένο όνομα σας θυμίζει το Κιλίτς? Κιλινκαρίδης. Κιλινκαρίδης, Κιλινκαρίδου παιδιά, είναι ελληνοποιημένο όνομα ποντιοτουρκικής καταγωγής, εντάξει. Το Ίδης είναι το ποντιακό, το Κιλίτς έγινε Κιλίνκ και Κιλινκαρίδης. Κιλιντζαρόγλου λοιπόν παιδιά, εδώ που τον βλέπετε, εντάξει, είναι ένας από τους πολιτικούς της αντιπολίτευσης και επικριτής του άλλου Έλληνα της Τουρκίας. Αυτού εδώ. Τι γελάσε? Στις βλάκιες. Παλιό κρυφό Ελληνάκι. Τι γελάς? Γελάς, με τον θετικό γελάς. Εντάξει, είναι σαν να λέει, κοίτα τι λέει, είμαι Έλληνας, μπεν Γιουνάν. Evet, sen Γιουνάνσεν. Λοιπόν, ξέρεις. Να μεγαλώσω λίγο και την οθόνη μου. Μια φορά ρε παιδιά να με βλέπετε και εμένα μεγάλο. Έχω βαρεθεί να με βλέπετε μια σταλιά. Έτσι δηλαδή, ίσα ίσα να φαίνομαι στο παράθυρο. Αχ, τι ωραία που είναι έτσι. Λοιπόν παιδιά, με έχει κάνει να γελάσω όλους εμάς. Υπάρχουν στιγμές που τον αγάπησα, γιατί έχει κάνει πολλές βλακίες, έχει πει πολλά χαζά. Λοιπόν, τον έχει πιάσει η κάμερα να κάνει πολλές μπουρδες. Πόντιος γάρ. Από την ποταμιά. Το είπε εξάλλου και ο Καλεντερίδης παιδιά, ο Σάββας. Εντάξει, πρόκειται για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ελληνικής καταγωγής. Από την ποταμιά. Εντάξει. Λοιπόν, και όπως καταλαβαίνετε, όλοι αυτοί οι οποίοι αυτή τη στιγμή κυβερνάνε στην Τουρκία, λίγο πολύ έχουν ελληνική καταγωγή. Και η μουσική τους, και η πολιτική τους, και η βιομήχανή τους. Τι γίνεται παιδιά? Πραγματικά, άμα ήξερα και βιομήχανους, θα έβγαζα και από τους βιομήχανους. Λοιπόν, απλά επειδή δεν είμαι τόσο πολύ στα πράγματα, βγάζω αυτούς για τους οποίους ξέρω. Λοιπόν παιδιά, με συγχωρείτε. Τι έχω πει για τον Ερντογάν? Μοιάζει καταπληκτικά με ένα άτομο από το πολύ στενό οικογενειακό μου περιβάλλον, και αυτό διότι οι πόντιοι, τραπεζούντα, σαψούντα, ειδικά και ριζούντα, μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους. Πάρα πολύ. Και οι Μπαφρέοι. Εντάξει, μοιάζουν και οι Γιάιλα. Μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους. Ακόμα και οι Ορντουλίδες. Λοιπόν, αυτός εδώ παιδιά ο άνθρωπος, όπως βλέπετε, κατάφερε και έγινε παιδιά πρόεδρος της Τουρκίας. Εντάξει, γιατί φημίζονται οι πόντιοι? Πείσμα, αν βάλουν στόχο τον πετυχαίνουν. Τι είχε πει παιδιά ο παππούς του στον Ταγίπ Ερντογάν? Τον ρώτησε εμείς από πού καταγόμαστε, και λέει ο παππούς του, δεν έχει σημασία εμείς από πού καταγόμαστε, σημασία θα έχει όταν πεθάνουμε και θα δώσουμε αναφορά στον Αλλάχ τι θρησκεία είχαμε. Εκεί να καταλάβετε δηλαδή τι θρησκευτικό κυνηγητό έπεφτε εκείνη την εποχή, και ήταν από τους λόγους φυσικά που και η οικογένεια του Ταγίπ Ερντοάν αναγκάστηκε δυστυχώς να εξισλαμιστεί με την βία, με το έτσι θέλω, από μόνοι τους δεν ξέρω, αλλά εν πάση περιπτώσει έγινε, και δυστυχώς αυτοί οι άνθρωποι είναι φανατικοί μουσουλμάνοι και αγαπάνε πολύ την Τουρκία. Αλλά για να πω παιδιά, τους τραβού το δίκαιο. Σε μια περίπτωση τώρα τελευταία, πριν κάνα 2-3 χρόνια, νομίζω είχα ρίξει πάρα πολύ γέλιο. Ταγίπ, μη γελάς. Είχα ρίξει πάρα πολύ γέλιο μαζί του, διότι είχε μιλήσει, είχε χρησιμοποιήσει μια τουρκική λέξη με την οποία προσπάθησε να εκφραστεί στα αγγλικά. Δεν μπορώ να θυμηθώ το συμβάν, πάντως είχα ρίξει πάρα πολύ γέλιο με την πάρτη του. Άμα το βρω μια μέρα παιδιά θα το ανεβάσω, έχει πολύ γέλιο. Πάμε παιδιά, προχωράω. Τσακ. Παναγία σου μελά. Τι έχουμε? Δεν ξέρω πού να με βάλω. Εδώ θα με βάλω.
Όπου και να με βάλω κάτι κλείνω, ρε παιδιά. Ας μείνω εδώ πάνω. Καλά είναι. Έτσι είναι πιο καλά. Λοιπόν, Παναγία σου μελά, παιδιά. Τι πιστεύετε, ότι πηγαίνουν εδώ μόνο οι Έλληνες και οι Πόντιοι? Δηλαδή μόνο από την Ελλάδα πηγαίνουν λεωφορεία και μόνο από τον Πόντο? Όχι, παιδιά, γελασμένοι είστε. Πηγαίνουν πάρα πολλοί άνθρωποι εκεί πέρα. Καλησπέρα καταρχάς και στον Χριστάρα τον Μαυρίδη από Γερμανία, ο οποίος μόλις τώρα μπήκε στην παρέα πριν από λίγα λεπτά. Λοιπόν, να δω λίγο καταρχάς και σχόλια. Ο Ερντογάν είναι Πόντιος, δεν είναι Τούρκος, μου το έχει πει Πόντιος μεγάλος ηλικία, σωστά. Έχετε σχεδόν την ίδια μύτη, λέει ο Μαργαρίτης. Κάνει μπαμ ότι είναι Πόντιος από την κόψη των ματιών του και την μύτη. Έτσι ακριβώς, όσοι παιδιά ξέρουν από φυσιογνωμική το καταλαβαίνουν. Σταμπούλης Επτάλοφος, ζήτω η Κωνσταντινούπολη, η πρωτεύουσα της Μακεδονίας και της Ελλάδας, γράφει ο Σταμπούλης. Γεια σου αδερφέ, νομίζω πρώτη φορά σε βλέπω στο κανάλι και ελπίζω να συνεχίσω να σε βλέπω. Nobody. Η πιθανότατη ετυμολογική ανάλυση που μου έρχεται στο μυαλό, λέει, είναι Ντογάν και σημαίνει έρος και ντογάνι ή ντουγάνι όπως λένε άλλοι. Δηλαδή τι είναι αυτός, δηλαδή ο οποίος ερωτεύεται και είναι χαζός? Το σκέφτηκα και εγώ, να ξέρεις, απλά δεν μπορούσα με τίποτα να βρω ετυμολογία για το όνομά του. Λοιπόν παιδιά, Παναγία σου μελά, εντάξει, πάρα πολλοί κόσμος, χιλιάδες είναι οι προσκύνητες που πηγαίνουν, χιλιάδες, εντάξει. Και αν δεν με πιστεύετε για την Παναγία του Σουμελά και λέτε ότι όσοι πηγαίνουν είναι Έλληνες ή όσοι πηγαίνουν είναι Πόντιοι, πάρτε και μια φωτογραφία από την Κωνσταντινούπολη. Δέστε. Τακ. Τι γίνεται εδώ? Πού είμαστε? Να μπω. Πρέπει να με χαμηλώσω λίγο. Λοιπόν, πάλι εκεί πρέπει να πάω. Πάλι εκεί μπήκα. Τέρμα δεξιά πάνω. Λοιπόν παιδιά, αυτό που βλέπετε είναι η λεγόμενη Αϊν Μπυρ Κιλισεσί. Εντάξει. Αν μπορούσα με κάποιον τρόπο να το μεταφράσω στα ελληνικά αυτό, θα σήμαινε η εκκλησία του Μίνα, διότι Αϊ είναι το φεγγάρι, Μπυρ είναι το ένα, Κιλισεσί είναι η εκκλησία, Αϊν Μπυρ Κιλισεσί είναι σαν να λέμε η εκκλησία του Μίνα, να το πω έτσι. Διότι στα τουρκικά η λέξη φεγγάρι και μήνας είναι στην ουσία το ίδιο πράγμα. Εντάξει. Από ό,τι ξέρω. Αϊ. Λοιπόν. Αϊν λοιπόν Μπυρ Κιλισεσί, παιδιά, είναι η εκκλησία όπου πηγαίνουν στην Κωνσταντινούπολη χιλιάδες όμως άνθρωποι και προσκυνάνε, και θα σας βρω ακόμα μια φωτογραφία. Άμα μπορέσω λίγο και ξεφορτωθώ λίγο το σαλέπι, θα σας βρω ακόμα μια φωτογραφία η οποία δείχνει το τι ακριβώς κάνουν εκεί. Ακριβώς αυτό που κάνουμε και εμείς εδώ το κάνουν και οι Τούρκοι εκεί. Δηλαδή παιδιά, δείτε λίγο μια φωτογραφία τώρα. Θα το θεωρήσετε λίγο αναχρονιστικό, λίγο έτσι παράξενο, αλλά εντάξει, γιατί όχι. Πάμε. Λοιπόν, τι είναι παιδιά αυτό? Να το βάλω λίγο έτσι και πιο μεγάλο, να το δείτε. Λοιπόν, παίρνεις, λέει, τώρα αυτά δεν ξέρω τι είναι, νομίζω είναι, να τα δω λίγο τι είναι αυτά, πώς λέγονται. Αυτά εδώ παιδιά τα βλέπετε, αυτά εδώ. Λοιπόν, δεν θυμάμαι ακριβώς τι είναι, πάντως τα παίρνεις και είναι νομίζω κλειδιά, τα οποία τα παίρνεις. Εντάξει, τα πας στο σπίτι σου και είναι, υποτίθεται, για να έχεις για το αυτοκίνητο, για χρήματα, να σου έρθουν χρήματα, να σου έρθουν. Αραμπά είναι το αυτοκίνητο, αραμπά ιτσιν. Παρά ιτσιν είναι τα χρήματα. Ευ ιτσιν είναι το σπίτι. Ασκέρ ιτσιν είναι για όσους είναι φαντάρια. Δηλαδή τα παίρνεις και είναι σαν φυλαχτά, ας το πούμε έτσι, για τους ανθρώπους σου. Μπεμπέκ ιτσιν, παιδιά, που λέει, είναι για τα μωρά. Ναζάρ ιτσιν που λέει, το βλέπετε κάτω. Ναζάρ ιτσιν είναι για το κακό μάτι. Βλέπε βίντεο του θετικού που έκανα. Ισ ιτσιν είναι για την δουλειά. Οκούλ ιτσιν είναι για το σχολείο. Εξού και οκούλ school. Εντάξει, από την ελληνική λέξη είναι σχολείο. Εντάξει, το έκαναν οκούλ. Επίσης παιδιά, ελληνική λέξη. Λοιπόν,
Όλα αυτά, παιδιά, εντάξει, τα βλέπετε και εδώ πέρα πως είναι. Λοιπόν, αυτά εδώ τα παίρνουν και τι γίνεται, αν μπορώ καλά να το θυμηθώ, μετά από το διάστημα περίπου ενός μήνα, τα επιστρέφουν πίσω. Και αυτή η εκκλησία, να σας πω, ότι μένει ανοιχτή μία φορά, ανοίγει μόνο μία φορά τον μήνα και όπως βλέπετε υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη κοσμοσυρωή. Λοιπόν, ο Κούρπας λέει καλησπέρα από Γαλάτστα. Καταρχάς, Γιάννη, δεν ήξερα ότι είμαστε τόσο κοντά. Γιάννη μου, είμαστε πάρα πολύ κοντά και χαίρομαι καταρχάς που με βλέπει κάποιος από Γαλάτστα. Είμαστε ίσως ο μόνος είσαι που είναι τόσο κοντά. Λοιπόν, δείτε λίγο, παιδιά, τι λέει ο Κωνσταντίνος. Και στην Σύμη, στον Ταξιάρχη, πάνε και προσκυνούν και από Τουρκία μουσουλμάνοι. Αυτό δεν το ήξερα. Φανταστική πληροφορία από τον Κωνσταντίνο. Λοιπόν, ο Κανακάρης λέει ότι στην Παναγία Σουμελά πηγαίνει κόσμος από όλον τον κόσμο. Φανταστικό. Λοιπόν, εγώ ξανακάνω μια μεταφορά. Λοιπόν, συνεχίζω με τα σχόλια. Στην Ουκρανία είμαστε Έλληνες και μόλις πατήσουμε το πόδι μας στην Ελλάδα είμαστε Ρωσοπόντιοι. Απίστευτο σχόλιο, παιδιά. Αυτό οπωσδήποτε πρέπει να το καρφιτσώσω. Φανταστικό, με συγκίνησε πάρα πολύ αυτό που είπε τώρα ο Σταμπούλης. Λοιπόν, συνεχίζω το μεταξύ με τα μηνύματά σας. Να δω λίγο τι έχετε γράψει ακόμα, γιατί είναι πολλά τα μηνύματα. Οι Φέρες λέγονται και Φερετζίκ και κατοικούν Τούρκοι και πριν την εισβολή τους λεγόταν Βύρα και κατοικούσαν Έλληνες. Γι' αυτό μην λέτε όσοι είστε από εκεί ότι είστε Έλληνες. Τούρκοι είστε, λέει, για τις Φέρες. Δεν ξέρω βέβαια αυτό ποιος το έγραψε, το ότι λεγόταν πριν Φερετζίκ, και θα σου πω, Κωνσταντίνε, θα σου πω ότι δεν έχει σημασία από που κατάγεται ο άλλος. Δεν μιλάμε μόνο για την γενετική καταγωγή, παιδιά. Δεν έχει μόνο σημασία η καταγωγή, έχει σημασία και το πώς νιώθεις. Υπάρχουν αυτήν τη στιγμή τώρα, γι' αυτό και έγινε και το βίντεο, υπάρχουν Τούρκοι, περίμενε λίγο να με μεγαλώσω μπας και με καταλάβετε λίγο καλύτερα. Κοιτάξτε λίγο. Υπάρχουν Τούρκοι αυτήν τη στιγμή που είναι περισσότερο Έλληνες από αυτούς τους δοσύλλογους εδώ. Υπάρχουν Τούρκοι που αγαπάνε πιο πολύ την Ηλιάδα και την Οδύσσεια από αυτούς εδώ. Υπάρχουν Τούρκοι που αγαπάνε πιο πολύ τον Χριστό αλλά και την ελληνική γλώσσα από ότι αυτοί εδώ. Οπότε μην λέτε ό,τι θέλετε, εντάξει, να είμαστε λίγο normal. Όπως και ο Αντετοκούμπο σέβεται και αγαπάει την ελληνική σημαία και τη χώρα μας περισσότερο από ότι κάποιοι άλλοι. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Ο Θεόδωρος Παντελίδης λέει ότι είναι καινούριος στο stream. Γεια σου αδερφέ Θεόδωρε, ελπίζω να είσαι καλά και σε καλωσορίζω στο κανάλι, να είσαι καλά. Ο Σταμπούλης λέει γενίτσαροι είστε εσείς παλιοελαδίτες. Παιδιά, μην τα βάζετε με τον άνθρωπο και αρχίζετε και μου τη βιδώνετε τώρα κάποιοι. Εντάξει, δεν μπορούμε να λέμε ότι οι Έλληνες της Ουκρανίας ότι είναι Ρώσοι. Ηρεμήστε λίγο, χαλαρώστε. Καλησπέρα καταρχάς στη Χαλκιδική μας στον Αναστάση. Ο Λίβα λέει πολλές Ελληνίδες πουλήθηκαν σαν σκλαβοπάζαρα επί τοκοκρατίας και έχουν ελληνικό DNA. Για παράδειγμα, η γενική σφαγή του Ευρύπου ίσως μίλησε μέσα τους η ελληνική ψυχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτό το σχόλιο. Κανείς δεν το σχολίασε γιατί δεν το είδε μάλλον. Φοβερό σχόλιο. Ο Θόρης Ανδριανόπουλος λέει δεν ξεχνώ το 1974, ούτε κι εμείς, αλλά πρέπει κάποτε να προχωρήσουμε επιτέλους μπροστά σαν έθνος, να γίνουμε λίγο άνθρωποι, να πας και γίνουν και οι Τούρκοι λίγο άνθρωποι, γιατί όλοι μας ψοφάμε εδώ πέρα στη Μεσόγειο. Ο Βαγγέλης λέει εγώ είμαι στην Περαία, κοντά είμαστε. Βαγγέλη, θα πιούμε καφέ στο Θέρος. Αδερφέ, δεν ήξερα ότι είσαι τόσο κοντά. Εντάξει, εγώ το έχω πει, παιδιά. Εγώ είμαι στη Θέρμη, στην Ρεδεστό. Οπότε είμαστε πάρα πολύ κοντά και με τον Βαγγέλη και με τον Γιάννη τον Κούρπα. Κανονίζουμε καφέ. Πάμε.
Θοδωρής. Στη Μανταμάδο, στη Λέσβο, πηγαίνουν και Τούρκοι τουρίστες από τα Ευαλή και ξέρουν άπτεστα ελληνικά. Προφανώς επειδή έχουν καταγωγή. Καλησπέρα και στον Κώστα τον Μάργκ. Το διαβάζω καλά. Λοιπόν, είναι Τούρκοι όλοι με τουρκικά επίθετα, όπως και στην Κοζάνη έχει Σέρβους. Δεν μας ενδιαφέρει, Κώστα, το ξαναλέμε, αν είναι Τούρκοι ή όχι. Μας ενδιαφέρει αν αγαπάνε την Ελλάδα. Το σημερινό βίντεο γίνεται για όσους αγαπάνε την Ελλάδα, παιδιά, και όχι για όσους έχουν τουρκική καταγωγή. Το τονίζω για δεύτερη φορά. Δεν γίνεται το βίντεο για όσους έχουν τουρκική καταγωγή και ρίζες. Γίνεται για τον Αχμέτ, τον Μουράτ και τον Σελτζούκ, οι οποίοι αγαπάνε τον ελληνικό πολιτισμό. Είτε την ελληνική θρησκεία, είτε την πατρόα εθνική θρησκεία των Ελλήνων, είτε απλά την Ελλάδα, είτε την γλώσσα. Εντάξει, κάποιοι αγαπάνε τη μουσική μας. Παιδιά, μια χώρα μπορείς να την αγαπήσεις με πολλούς τρόπους. Και το ότι δεν βρίσκετε εσείς τρόπο να αγαπήσετε την Τουρκία, δείχνει, εσείς όταν λέω κάποιοι, δείχνει ότι είμαστε μικροί ακόμα, ψυχικά, ψυχολογικά. Σαν πνευματικά όντα, είμαστε ακόμα στην ανάπτυξη, είμαστε ακόμα νήπια, όπως λέει ο Ντάντε Κοκοσμάς. Και αυτό διότι αν δεν βρεις κάτι να αγαπήσεις στον άλλον, πάει να πει ότι είσαι εγωίσταρος και ότι πιστεύεις ότι μόνο εσύ έχεις κάνει κάτι καλό στον κόσμο. Διαφωνώ κάθετα. Εντάξει, όλοι έχουν συνεισφέρει κάτι στην ανθρωπότητα. Από εκεί και πέρα το τι κάνουν οι πολιτικοί, το ξαναλέω, είναι δεύτερο. Έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Εντάξει. Πραγματικά δεν σας προλαβαίνω. Γράφετε πάρα πολλά σχόλια και δεν προλαβαίνω. Ο Θεόδωρος λέει: ξέρουν και την λεσβιακή διάλεκτο και τα κριτικά. Ο φίλος μου ο Αιγαίας από τα Ευαλή αγαπάει την Ελλάδα σαν δεύτερη πατρίδα, λέει. Να σε καλά. Λοιπόν, παιδιά, και αφού έχω τελειώσει και με αυτά τα δύο, πάμε λίγο να δω. Αυτό τώρα τι είναι? Για να δούμε. Αυτό είναι το προηγούμενο που σας είχα δείξει. Οκ. Πάμε, παιδιά, λίγο να μεταφερθούμε στην Ανδριανούπολη. Λοιπόν, εδώ, παιδιά, τα πράγματα είναι λίγο πιο σύνθετα. Μόλις πριν από λίγο μιλούσα με έναν φίλο μου, παιδιά, τον Σίγμα Ψι, ο οποίος μου είπε κάτι καταπληκτικό ερχόμενος από εκεί. Έμεινε εκεί περίπου 6 μήνες. Όταν πήγε στην Ανδριανούπολη έλεγε πως πήγαινε με το ζόρι και ότι, με συγχωρείτε, και ότι δεν περίμενε τίποτα το ιδιαίτερο. Και σήμερα στο τηλέφωνο μου είπε τα εξής: Ανδριανούπολη, 40 εκκλησίες και η περιοχή της Νέας Ρεδεστού έχουν περίπου 300 με 350.000 Τούρκους. Τούρκοι είναι. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν, παιδιά, οι 350.000 Τούρκοι πήγαν εκεί μέσω της ανταλλαγής των πληθυσμών. Ζούσαν όμως στη Μακεδονία. Εντάξει, και μεταφέρθηκαν εκεί με κάποιες συνθήκες, λογικά της Λοζάνης. Μου λέει λοιπόν, παιδιά, ο φίλος, ότι το 90% ανάμεσα σε χιλιάδες ανθρώπους που γνώρισε, το 90% λέει είναι λίγο. Ίσως και το 95% των ανθρώπων που γνώρισε στην Εντύρνε, Ανδριανούπολη, μιλάμε, λέει, για μια πόλη η οποία έχει μαζί με τους φοιτητές 250.000 πληθυσμό, το 90 με 95% λατρεύουν την Ελλάδα. Και την Ορθοδοξία και την αρχαία Ελλάδα, αλλά και την Ελλάδα σαν μέρος. Εντάξει. Μάλιστα μου εκμυστηρεύτηκε αυτό το οποίο θα σας πω τώρα και το οποίο το έχω σημειώσει μάλιστα, ότι ο πιο πλούσιος επιχειρηματίας της πόλης, του οποίου το όνομα δεν θέλει φυσικά να μου το πει, εγώ φυσικά τη φωτογραφία την είδα, εντάξει, την είδα, έχει όλον του τον αριστερό των βραχίωνα μέχρι εδώ κάτω με την μορφή της Παναγίας τατουάζ. Κυκλοφορεί ελεύθερα στην πόλη, δεν ασχολείται κανένας μαζί του, δεν του λέει κανένας τίποτα. Εννοείται πως φοράει και σταυρό φοράνε επίσης πάρα πολλοί άλλοι άνθρωποι, παιδιά, στην Ανδριανούπολη. Όσο και να σας φαίνεται παράξενο, είναι πάντως γεγονός.
Λοιπόν, αυτός παιδιά ο φίλος επίσης, ο ίδιος, μου είπε κάτι το οποίο με εντυπωσίασε πραγματικά και τώρα το σημειώνω. Δεν ξέρω φυσικά αν αληθεύει, διότι το ψάξαμε λίγο με τον φίλο μου αυτόν και δεν μπόρεσαμε να βγάλουμε άκρη να το αποδείξουμε. Μου είπε ότι πουλήθηκαν 8 εκατομμύρια φορές, ότι πουλήθηκε η βίβλος 8 εκατομμύρια φορές στην Τουρκία τα προηγούμενα 10 χρόνια. 8 εκατομμύρια οι πωλήσεις των Ευαγγελίων μεταφρασμένα στα τουρκικά. Εμένα με ξέρετε, δεν τα πηγαίνω πάρα πολύ καλά με τα Ευαγγέλια, εντάξει. Όμως αυτό λέει ο φίλος μου ο Σίγμα, σηματοδοτεί μια μεγάλη στροφή των Τούρκων, διότι αποκλείεται να την διάβασαν μόνο 8 εκατομμύρια. Θα την δώσανε και στον μπαμπά τους, στον αδερφό τους, στον φίλο τους, στον συμφοιτητή τους. Οπότε αποφασίστε μόνοι σας πόσο μεγάλος είναι αυτός ο αριθμός. Να δω λίγο σχόλια. Κανακάρης. Γεννήθηκα στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, αλλά αισθάνομαι ότι είμαι πολύ περισσότερο Έλλην από αρκετούς που γνωρίζω. Θυμάμαι που κλαίγαμε όταν ανέβαινε η ελληνική σημαία στο σχολείο. Θυμηθείτε τι έλεγε ο Μέγας Αλέξανδρος για τους ξένους, λέει ο Γιάννης ο Κούρπας. Ο Κώστας λέει, ζούσα στην Νορβηγία, στο Όσλο, και όταν έχασα τη δουλειά μου, ένας Έλληνας με 2 εστιατόρια με είδε και μου είπε, εντάξει δεν πειράζει, να μην μάθεις όπως, κατάλαβα, να μην απαυτωθείς όπως απαυτωθήκαμε και εμείς, ενώ ένας Τούρκος που πήγαινα, ψέχασα, πραγματικά με έκανε να αλλάξω εντελώς γνώμη για τους Τούρκους και τα επόμενα 2 χρόνια έκανα πολλούς φίλους Τούρκους και πραγματικά μοιάζουμε τόσο πολύ, παιδιά, λέει ο Κώστας, θέλοντας να μας πει μια προσωπική του εμπειρία από ό,τι κατάλαβα. Λοιπόν, από την περιοχή του Όσλο. Γιάννης Μπάκας. Καλησπέρα. Πρέπει να παίζει σημαντικό ρόλο και το γεγονός ότι αλλάζουμε εποχή από τους ηχθείες στον υδροχό, όπου η αλήθεια θα είναι αδύνατο να παραμείνει κρυφή, λέει ο Γιάννης. Πραγματικά πολύ ωραίο σχόλιο. Λοιπόν, μια φορά την εβδομάδα για να παίρνω τη μαναβική μου, με έβαλε στο αμάξι και με πήγε σπίτι του και με φιλοξένησε για 1 μήνα και μου είπε: το σπίτι μου είναι και δικό σου, αρκεί από το πρωί μέχρι το απόγευμα να ψάχνεις για δουλειά. Αναφέρει, παιδιά, ο Κώστας, δηλαδή φανταστική συμπεριφορά που του έδειξε ο Τούρκος. Παρόμοια συμπεριφορά, παιδιά, έχω συναντήσει και εγώ στη Γερμανία, όπου ένας Τούρκος δεν έπινε μετά την προπόνηση νερό αν δεν μου δίνει εμένα. Πάμε λίγο παρακάτω. Νύχτα των κρυστάλλων εύκολα ξεχνάς τα πρόσφατα, λέει ο Θοδωρής. Αν αναφέρεσαι, νομίζω, στα Σεπτεμβριανά, δεν έχω ξεχάσει τίποτα. 3.500 μαγαζιά και χιλιάδες, όχι χιλιάδες, δεκάδες εκατοντάδες νομίζω ήταν οι νεκροί στα Σεπτεμβριανά. Δεν ξεχνάμε τίποτα, αλλά δεν σημαίνει ότι μένουμε και κολλημένοι στο παρελθόν, διότι το να μισείς μέχρι να πεθάνεις θα ψοφήσεις τον εαυτό σου και θα τον δηλητηριάσεις και κακό θα κάνεις στον εαυτό σου, καλό δεν θα κάνεις, εννοείται, και ο καθένας ξέρει τι του ξημερώνει ανάλογα με την πνευματική του βαθμίδα. Πάμε. Ξέρω Έλληνες που έχουν βγάλει το ποντιακό έθνος, τους πόντιους Έλληνες δεν τους θέλουν. Μάλιστα. Δεν θέλουν εμάς δηλαδή. Δηλαδή εγώ π.χ. να μην είμαι Έλληνας, έτσι, που έχω 3/4 ρίζες ποντιακές. Άμα θέλετε να πάω, δηλαδή με ποιον να πάω. Βρε χαϊβάνια, δεν λέω σε ένα Βαγγέλη, χαϊβάνια, να σας πω λίγο τώρα κάτι, γιατί είστε χαϊβάνια. Όταν στον Πόντο είχαν ακόμα Όμηρο, Πλάτωνα και Αριστοτέλη ονόματα, παρά την απόσταση με την Ελλάδα, στην υπόλοιπη Ελλάδα είχαν ξεχάσει καν ποιοι ήταν. Επίσης, επειδή κάποιοι πουλάνε τρέλα, μια Ελληνίδα καθηγήτρια από την Αγγλία, νομίζω είναι, ή από το Cambridge, δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα από πού ακριβώς είναι, νομίζω από το Cambridge της Αγγλίας, δεν έκανε μια απίστευτη έρευνα και ψάχνει να βρει τα ρούμτζα, τα οποία λέει ότι είναι μια
άμεση συνέχεια της αττικής διαλέκτου και αυτή η συνέχεια υπάρχει μόνο στον Πόντο. Η αττική διάλεκτος, πάρτε το, η αττική διάλεκτος σώθηκε στον Πόντο και δεν σώθηκε στην υπόλοιπη Ελλάδα. Άλλη μία. Πάρτε το. Λοιπόν, άμα με αμφιβάλλετε, χτυπήστε και θα το δείτε σε λίγο. Πατήστε ρούμτζα, ξέρω εγώ, και θα το βγάλει. Για όσους πιστεύουν ότι οι Πόντιοι δεν είναι Έλληνες. Χαϊβάνια. Να δω λίγο πιο πάνω. Ο Κανακάρης λέει: δεν έχω πρόβλημα με τους Τούρκους, αλλά με αυτούς που τους διοικούν. Όπως όλοι μας. Λοιπόν, Θοδωρής, είχα πάει μια μέρα στο Αϊβαλί και Δεκυλί το καλοκαίρι. Μόλις έμαθαν ότι είμαι Έλληνας, με μιλούσαν στα ελληνικά, ακόμα και παιδιά 10 χρονών. Άπτεστα. Απίστευτο. Λοιπόν, και άλλαξα εντελώς γνώμη από αυτό και έμαθα τουρκικά από εδώ και μετά. Απίστευτος. Εντάξει, τι να λέμε τώρα. Ο Nobody λέει: δεν φαίνονται τα σχολιά μου. Δεν έχω δει κάποιο σχόλιο Nobody. Τουλάχιστον στα πιο πρόσφατα βλέπω από άλλους. Από σένα δεν βλέπω σχόλιο και έχω την ζωντανή συζήτηση ανοιχτή. Πάμε. Ο Αστέρης λέει: σήμερα πρέπει να έχουμε παράσιτα. Δεν καταλαβαίνω τι εννοεί με την έννοια παράσιτα, παιδιά. Βοηθήστε με λίγο. Λοιπόν, ρε τα γάρια, λέει ο Κωνσταντίνος, ο Πόντιος είναι Έλληνας και ο Ρώσος είναι Ρώσος. Δεν υπάρχει ο Ρωσοπόντιος. Πάρα πολύ σωστό. Πολύ σωστό. Λοιπόν, Γιώργος Μαθαίου, χαιρετώ σας από Φέρες Εύρου. Ενδιαφέρουσα η όλη συζήτηση. Να είστε όλοι σας καλά, με θετική σκέψη και ενέργεια. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιώργο, καταρχάς και για την ευγένεια και για την καλοσύνη και την τιμή που μας κάνετε που είστε μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, για λίγο να συνεχίσω. Συνεχίζουμε. Φίλος εδώ στην Κύπρο λέει μιλάει τα τζιπριακά. Λοιπόν, ενώ μπήκε παιδιά ένας Τούρκος ο οποίος λέει γκέιρικ και γελάει. Εντάξει. Χα. Νομίζω πως το έχω ακούσει καμιά 200 φορές τσάτα αυτό. Εντάξει. Δεν με εκπλήσει και ιδιαίτερα. Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, συνεχίζω. Θετικός, έχουμε παράστα σήμερα, λέει. Αναρωτιέται. Όπως βλέπεις έχουμε παράστα, αλλά εντάξει. Τι να τους κάνουμε, να τον πετάξω αυτόν έξω, παιδιά, τον Τούρκο που λέει, που γράφει εκεί πέρα τα δικά του 1453-1974. Νομίζω πως θα τον πετάξω έξω για να μην μας ξανανοχλήσει. Κάτσε λίγο να τον κάνω μια. Τον απέκλεισα, παιδιά, αυτόν τον τσάτα είχα κάνει γιατί μόνο βλακίες έγραφε και δεν εξυπηρετεί καθόλου την σημερινή μας την παρέα. Ο Κώστας, παιδιά, λέει κάτι πολύ σημαντικό, ότι όντως οι Τούρκοι οι Τούρκοι πολιτικοί αγαπάνε τη χώρα τους. Οι δικοί μας το πέρα δυστυχώς δεν την αγαπάνε. Δυστυχώς. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Λοιπόν, εν τω μεταξύ τα σχόλια μου τα κατεβάζει μονίμως κάτω. Δεν προλαβαίνω. Εμείς που είμαστε Πόντιοι, λέει η Βέρα, από τη μεριά της μητέρας μου και του πατέρα μου, έχουμε αρχαία ελληνικά ονόματα όπως Αχιλλέας, Ορέστης, Απόλλωνας, Οδυσσέας, Αφροδίτη και πάει λέγοντας. Βέρα μου, να είσαι καλά για αυτό το σχόλιο. Αυτό ακριβώς ήθελα κι εγώ να πω. Nobody, δεν έχω διαβάσει τίποτα μέχρι στιγμής. Να ξέρεις, τα σβήνει όλα. Δεν ξέρω ποιος τα σβήνει. Πάμε. Γιάννη μου, τον πέταξα γιατί μόνο βλακίες έγραφε. Γκέιρικ, 1353, 1000. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Nobody. Πήγαν στη Σουηδία να τους μάθουν να καλλιεργούν την γη, επειδή η λέξη αυτή έχει μέσα το κάλος, το οποίο δεν υπήρχε ή τουλάχιστον δεν σύχναζε σε εκείνα τα εδάφη. Πιθανότατα, λέει, ο όμορφος αυτός με όλη του τη μορφή. Εντάξει, ποιος είναι ο όμορφος, λέει ο Nobody. Λοιπόν, και συνεχίζω. Κυλίτς μου θυμίζει την κλίτσα του Τσομπάνη, λέει ο Nobody. Ναι, αλλά όπως ξέρεις, δυστυχώς ή ευτυχώς είναι το σπαθί. Λοιπόν, Νίξ 4. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Γεια σου, φίλε μου. Επίσης, πρώτη φορά στο κανάλι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα να σας πω μια ανέκδοτη ιστορία από έναν φίλο μου, ο οποίος πήγε μια φορά στον Πόντο και ο οποίος μου είπε ότι ξαφνικά εκεί που ήταν στα μέρη της Μπάφρας ξεκίνησε να εμφανίζεται από το πουθενά στρατός και άρχισε να τους
συνοδεύει. Αυτός τότε μου λέει ότι είχε μαζί του κάποιους Αμερικανούς. Λοιπόν, Αμερικανούς στον Πόντο. Και του λένε λοιπόν οι Τούρκοι, σου φέρουμε σιγά σιγά στρατό να σε κάνει να είναι μαζί σου. Και λέει αυτός για ποιο λόγο πρέπει να με συντροφεύει ο τουρκικός στρατός, και του λένε θα καταλάβεις. Λοιπόν, αυτό πριν από περίπου 20 χρόνια μου λέει αυτός ο άνθρωπος στην ιστορία. Λοιπόν, για ποιο λόγο μετά μαθαίνω ότι τους συνόδευε τουρκικός στρατός στα βουνά της Μπάφρας και του Πόντου? Διότι ήδη από τότε υπήρχε ψιλοαντάρτικο ξεσηκωμή. Και αυτό σημαίνει ότι οι Έλληνες του Πόντου εκεί, εντάξει, οι Πόντιοι γενικά, λοιπόν, είχαν δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα στους Τούρκους, με αποτέλεσμα η Τουρκία να στέλνει στρατό, να τους επιτηρεί. Λοιπόν, σας το λέω αυτό έτσι μόνο για να το έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας, παιδιά, για το τι ακριβώς σημαίνει. Πάμε, παιδιά, παρακάτω. Θυμάστε πριν που λέγαμε ότι ενοχλήθηκαν οι Τούρκοι για το DNA? τους My Heritage, παιδιά, είναι μια σελίδα όπου μπορείτε να πάτε και να δείτε από πού κατάγεστε. Λοιπόν, τι προέκυψε λοιπόν, παιδιά, από το My Heritage? Προέκυψε κάτι απίστευτο. Όσοι Τούρκοι τους παίρνουν δείγμα, ωραία, και το στέλνουν πίσω και τους επιστρέφεται το αποτέλεσμα, ένα καταπληκτικό ποσοστό, 25 μέχρι 55 και πολλές φορές 60% των προγόνων τους είναι Έλληνες. Δηλαδή έχουν ελληνικό DNA. Ανοίγουν λοιπόν αυτή τον φάκελο, εντάξει, κάνουν ένα έτσι και παθαίνουν ένα κοκομπλόκο, γιατί με το που το διαβάζουν βλέπουν 45% Έλληνας και παθαίνουν έμφραγμα. Είναι, παιδιά, καταπληκτικό, έτσι, δεν υπάρχει? Υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο, παιδιά, στο διαδίκτυο, στο YouTube, τα οποία μπορείτε να τα δείτε. Εντάξει. Και αυτό αποδεικνύει φυσικά την μακραίωνη παρουσία των αρχαίων Ελλήνων στην περιοχή της Μικράς Ασίας, του Πόντου και της Ανατολίας. Εντάξει, για να μην αναφέρουμε τους αρχαίους Κρήτες στο Τσατάλ Χουγιούκ. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αναφορικά, παιδιά, με τους κρυπτοχριστιανούς στην Τουρκία, πρέπει να σας πω πως δεν ξέρω πόσοι είναι, αλλά πρέπει ο αριθμός τους να είναι σίγουρα εξαψήφιος ή και εφταψήφιος. Οχταψήφιος δεν πρέπει να είναι, θα το είχαν πάρει χαμπάρι, πιστεύω, αλλά εξαψήφιος με εφταψήφιος πρέπει να είναι, εκτός άμα είναι κρύπτο. Άμα είναι κρύπτο, ίσως είναι και οχταψήφιος αριθμός. Όποιος το πιστεύει μπορεί να μου το γράψει κάτω από την περιγραφή για να τελειώνουμε. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε πει και για τα 8 εκατομμύρια της Ευαγγέλια που πουλήθηκαν. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε, παιδιά, να πω? Αρχαία ελληνική μυθολογία, παιδιά. Στροφήκανον οι Τούρκοι, λέει, στις προτιμήσεις τους. Αρχίζουν και αγαπάνε και τους αρέσουν πάρα πολύ οι 12 θεοί του Ολύμπου. Απόδειξη γι' αυτό είναι ότι έχουν γεμίσει οι Τούρκοι με τατουάζ με αρχαίους Έλληνες θεούς: Άρης, Απόλλωνας, Ερμής, Δίας, Ασκληπιός, Ηρακλής και ούτω καθεξής. Πρώτον. Και δεύτερον, παιδιά, ότι ένα βίντεο που είδα τουρκικό σχετικά με την ελληνική μυθολογία είχε πάνω από 1,5 εκατομμύριο views για την ελληνική μυθολογία. Προβολές. Καλά ακούσατε. Λοιπόν, τώρα, παιδιά, να σας πω και μια δική μου προσωπική ιστορία, αφού πρώτα φυσικά ακούσω σχόλια. Λοιπόν, πού πάμε? Πού είμαστε, ρε παιδιά? Πόσα... τι γίνεται, ρε παιδιά? Πολλά σχόλια. Ο ταξιδιώτης λέει: οι Τούρκοι μας μισούν και δεν θα αλλάξουν ποτέ την στάση τους απέναντί μας. Λάθος είναι αυτό. Αυτό είναι λάθος.
Λοιπόν, το έχουμε πει ότι είναι λάθος. Νομίζω άργησες να μπεις στο σημερινό. Είσαι και πνευματικός ταξιδιώτης και θα έπρεπε αυτά να τα ξέρεις καλύτερα από μένα. Λοιπόν, ο Boss Play δεν ισχύει. Μπορούμε να έχουμε καλή σχέση με την Τουρκία. Λοιπόν, κάτω από την Αγία Σοφιά υπάρχει ναός Αφροδίτης, Αρτέμιδας και τα Πόλωνα. Σωστά, σωστά. Άστα αυτά για το μέλλον. Για το μέλλον. Θόδωρος, ξέρω ότι στην Προκόνησο Μαρμαρά Island είναι όλοι πόντιοι, ξέρουν ρωμαϊκά και μου είπαν ένα αστείο ότι είμαστε ίδιοι, έχουμε ίδια μάνα. Πάμε παρακάτω. Ο Boss Who Play, έχω κάνει My Heritage. Λοιπόν, Έρος Ελλάς είναι κανάλι στο YouTube με πατριωτική ελληνική μουσική. Για τσεκάρε το λίγο, λέει. Νομίζω πως κάτι έχω δει. Λοιπόν, όχι DNA σε εβραϊκές εταιρείες, λέει ο Άρης. Εντάξει, Άρη μου, μπορεί και να είναι. Παντού είναι οι Εβραίοι. Παντού. Λοιπόν, Κανακάρης. Το κωμικοτραγικό είναι ότι στην Αίγυπτο θαύμαζαν και θαυμάζουν την αρχαία Ελλάδα και όταν γύρισα στον τόπο μου χλεβάζουν τα πάντα που έχω να κάνω με την αρχαία Ελλάδα. Όντως κωμικοτραγικό. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, Ελμάγικο. Από τότε που αποφάσισα να είμαι Έλληνας και μόνο, μήτε τουρκόφωνος πόντιος, μήτε υπηρώτης, μήτε πρώην ομογενής της Γερμανίας, μήτε κάθε άλλη υποκατηγορία, βρήκα την γαλήνη μου. Με την ίδια λογική τάσο μου προσπαθούν να βρουν κι άλλοι άνθρωποι γαλήνη. Αυτός είναι ο σκοπός μας, παιδιά. Εντάξει. Όλοι οι άνθρωποι προσπαθούν με τον τρόπο τους να βρουν τη γαλήνη κάπου. Έτσι. Και χαίρομαι εννοείται που ο Τάσος την βρήκε στην αρχαία Ελλάδα. Εννοείται, γιατί ο Τάσος ξέρουμε ότι μεγάλωσε μαζί μου στην Γερμανία, στο εξωτερικό. Ξέρεις, εκεί πέρα τις καταφάγαμε. Λοιπόν, πάμε. Ο Τσατάκης ξαναμπήκε και λέει: δεν βαρεθήκατε να μας δείχνεις καθημερινά πεινασμένους στα τηλεοπτικά νέα? Αδερφέ, συγγνώμη πάρα πολύ για αυτό που γίνεται από τα κανάλια, αλλά δεν είμαστε εμείς αυτοί οι οποίοι το κάνουμε. Να ξέρεις, είναι τα κανάλια μας. Εμείς δεν είμαστε τα κανάλια μας. Λοιπόν, συνεχίζω. Ο Βασίλης λέει: Έλληνες θα γίνουμε όταν θα φιλοσοφούμε, θα διαβάζουμε τους προγόνους μας, θα τιμούμε τους θεούς της χώρας μας, θα ασκούμε το σώμα μας και θα μιλάμε σωστά την ελληνική μας γλώσσα. Αυτή είναι η άποψή μου. Νομίζω, Βασίλη, ότι είσαι πάρα πολύ κοντά στη δική μου την άποψη. Λοιπόν, ακούς να λέμε ότι πεινάς, λέει ο Αστέρης. Ακριβώς, ρε παιδιά. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος τώρα μπήκε δηλαδή και λέει αν οι Έλληνες μιλάμε για το αν πέφτει πείνα ή όχι στην Τουρκία. Έτσι. Αυτό το κάνουν, παιδιά, τα κανάλια. Τα κανάλια. Όχι ο θετικός, ούτε η θετική ντοπαμίνη, τα κανάλια. Εντάξει. Και αυτοί που βλέπουν τώρα αυτό το κανάλι live δεν βλέπουν τηλεόραση. Λοιπόν, ο Τσαατάι λέει: η Γαλλία και η Αμερική φροντίζουν τα δικά τους συμφέροντα. Καμία άλλη χώρα δεν είναι πρόβλημα εκτός από την ασφάλεια οποιασδήποτε χώρας. Δεν θα διαφωνήσουμε σε αυτό, αλλά και η Τουρκία, Τσαατάι, κάνει τα δικά της παιχνίδια, όπως και η Ελλάδα κάνει τα δικά της παιχνίδια, όπως και όλες οι χώρες. Και τελικά κερδίζει αυτός ο οποίος είναι πιο μάγκας. Πάντα. Έβαλα καρδές, έβαλα. Λοιπόν, παιδιά, τώρα πήγα να σας πω, παιδιά, για μια ιστορία που είχα ζήσει στην Γερμανία. Έπαιζα λοιπόν ποδόσφαιρο κάποια στιγμή στο Dortmund, σε μια περιφερειακή ομάδα, όχι στο Dortmund εννοείται. Λοιπόν, όπου, παιδιά, έπαιζαν μπορεί να παίζανε καμιά 5-10 Τούρκοι. Ένας από αυτούς λεγόταν Άλεξ. Αλέξανδρος εννοείται. Αλεξάνδρα. Λοιπόν, τι το χαρακτηριστικό είχε ο Άλεξ? Είχε ένα μουστάκι έτσι, κλακ, έτσι, κανονικά, και φορούσε σταυρό. Τον πιάνω λοιπόν και του λέω: είναι δυνατόν μπροστά σε όλους τους Τούρκους
Έχεις το σταυρό και μάλιστα να τον φορείς απ' έξω πάντα. Και μου έλεγε, αδερφέ, δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Μπούρα, die haben kein Problem mit mir, μου έλεγε. Αδερφέ, δεν έχουν κανένα πρόβλημα, μου έλεγε ο Άλεξ. Σε ένα μάτς, παιδιά, ο Άλεξ, που έτυχε εκείνη την ημέρα να μην φοράει τις καλαμίδες του, δηλαδή σε εκείνο το μάτς, θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, είχα πάρει την μπάλα από την άμυνα, ένα γκολ είχα βάλει, είχα πάρει την άμυνα, έπαιζα center back και πέρασα 7 άτομα, κάποτε είχα ταχύτητα, κάποτε, πέρασα 7 άτομα με την μπάλα και έβαλα γκολ. Μετά από τον γκολ μου, παίρνει την μπάλα. Έγινε, παιδιά, αυτό να ξέρετε, είναι αλήθεια. Έγινε. Είναι, πιστεύω, το πιο ωραίο γκολ που έχω βάλει ποτέ στη ζωή μου. Δεν είχα αφήσει μπροστά μου κανέναν. Τους είχα περάσει όλους και είχα βάλει γκολ. Εντάξει. Λοιπόν, μετά από τον γκολ, έχει μια φάση ο Άλεξ, δεν φόρησε καλαμίδες και τον χτύπησε ο τερματοφύλακας. Τον σκότωσε. Έπεσε, βγήκε έξω με τις τάπες, με τα παπούτσια δηλαδή έτσι, κρακ, και τον διέλυσε τα γόνατα. Δεν φαντάζεστε τι έπαθε ο τερματοφύλακας από τους Τούρκους όταν τόλμησε και χτύπησε τόσο άσχημα έναν ομοεθνή τους χριστιανό. Δεν πήγε σπίτι. Πάμε παρακάτω. Αναφέραμε φυσικά, παιδιά, για τον Ερντογάν, εντάξει, ότι είναι ελληνικής καταγωγής. Το είπαμε, το τελειώσαμε αυτό. Εντάξει, αναφέραμε και την εκκλησία. Λοιπόν, παιδιά, Τένεδος. Έχουμε εικόνα. Τένεδος. Λοιπόν, 500 οι κάτοικοι, εξελίσσεται πλέον σε Μύκονο η Τένεδος. Έχει και ένα 10% περίπου ελληνικής κοινότητας. 50 είναι οι Έλληνες ή εναπομείναντες και τρέφουν τεράστιο σεβασμό οι εναπομείναντες Τούρκοι για αυτούς τους Έλληνες, οι οποίοι έχουν και ελληνική κοινότητα, ελληνικό φυσικά σωματείο πολιτισμικό και έχουν άψογες σχέσεις μεταξύ τους. Υπάρχει και ένα άρθρο, εντάξει, το οποίο αναφέρεται ως το ελληνικότατο νησί που έγινε παράδεισος της τουρκικής ελίτ. Εντάξει, για να θυμηθείτε λιγάκι, η παραχώρηση, παιδιά, της Τενέδου έγινε με τη συνθήκη της Λοζάνης. Εντάξει, μετά εγκαταλείφθηκε φυσικά από τους Έλληνες και πλέον έχει γίνει ο αγαπημένος τουριστικός προορισμός των Τούρκων. Κάποτε, παιδιά, 8.500 Έλληνες ζούσαν στην Τένεδο, όλοι οι Έλληνες. Υπήρχαν και μουσουλμάνοι, εντάξει, αλλά ξεκάθαρα επικρατούσε το ελληνικό το στοιχείο. Λοιπόν, με συγχωρείτε, 8.500 ήταν, λέει, ολόκληρος ο ελληνικός ο πληθυσμός. Μπράβο, λοιπόν. Τώρα τι λέει, από τους 5.500, λέει, κατοίκους της, μάλλον θα εννοούσε 8.500 ήταν όλοι μαζί, okay. Από τους 8.500, οι 5.500 από τους 572, λέει, κατοίκους της, οι 3.752 ήταν Έλληνες, 1.403 ήταν Τούρκοι. Αναφέρει και την Ήμβρο μαζί, γι' αυτό έγινε το λάθος μου, αναφέρει και την Ήμβρο. 10 Αρμένοι και 7 Εβραίοι. Σε άρθρο, λέει, του πρώτου θέματος, είχε αναδειχθεί, παιδιά, είχαν αναδειχθεί οι κατάφορες παραβιάσεις, λέει, της συνθήκης της Λοζάνης από την Τουρκία που οδήγησαν στον αφελινισμό των δύο νησιών. Και φυσικά, όπως ξέρετε, παιδιά, την ίδια ώρα οι ελληνικές κυβερνήσεις έδειχναν παντελή αδιαφορία για τα τεκτενόμενα στα δύο νησιά, την Ήμβρο και την Τένεδο. Εντάξει, οπότε αυτός ο πληθυσμός που αναφέραμε πριν, οι 8.500, ήταν για την Ήμβρο. Εντάξει, 8.500. Η Τένεδος είχε 5.172, 3.752 ήταν Έλληνες. Εντάξει. Από πότε κατοικούνταν, παιδιά? Από τα ομηρικά έπι, τουλάχιστον. Δηλαδή 3.000 και βάλε χρόνια ήταν ελληνικοί και τελικά απελευθερωθήκαμε, κάναμε επανάσταση και τελικά τη χάσαμε. Σήμερα, παιδιά, ζουν περίπου 600 Έλληνες στην Ήμβρο. Εντάξει, ενώ στην Τένεδο
δεν συμβαίνει το ίδιο. Είναι αυτό που σας είπα. Ένας φίλος μου πήγε, την επισκέφτηκε. Εντάξει, και λέει ότι στο νησάκι αυτό, το οποίο έχει περίπου 37,6 τετραγωνικά χιλιόμετρα έκταση, ζουν σήμερα περίπου 50 Έλληνες. Κατοικήθηκε από το 2000 π.Χ. από τους πελασγούς, παιδιά. Εντάξει. Τώρα κάποιοι λένε ότι οικιστής ήταν ένας Σπαρτιάτης, ο οποίος λεγόταν Πίσανδρος, και είχε οργανώσει, λέει, εξόρμηση μαζί με τον Ορέστη. Ενώ μια άλλη παράδοση θέλει οικιστή του νησιού τον Τένι. Ακούστε όνομα, Τένις με 2 νι. Γιος του βασιλιά των κολωνών Κύκνου, ο οποίος με πολλούς ακόμη εξόρμησε από την Τροϊκή ακτή όπου ζούσε και απίκησε το έρημο τότε νησί Λευκοφρίδης, που μετονομάστηκε σε Τένεδο. Ίσως αυτός είναι ένας μύθος για να ερμηνεύσει τον επικισμό της Τενέδου από τον Τένι. Εντάξει, όταν οι Έλληνες κατέλαβαν την Τένεδο στον Τροϊκό πόλεμο, ο Αγαμέμνονας εχμαλώτισε κατοίκους της, οι οποίοι απίκησαν την Τενέα της Κορίνθου, παιδιά, επίσης. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία η ιστορία της Ήμβρου και της Τενέδου, όπως καταλαβαίνετε, αλλά επειδή είναι τόσο όμορφη και επειδή δεν θέλω να παραβιάσω τώρα την ορθή χρήση που κάνω, θα το αφήσουμε για άλλη φορά σχετικά με την Ήμβρο και την Τένεδο. Απλά ήθελα να σας δείξω ότι αυτή η περιοχή γνωρίζει ιδιαίτερη άνθηση, οικονομική δηλαδή άνθηση, αυτήν την εποχή. Πάμε λοιπόν να δω κάποια τέτοια, κάποια άρθρα σας, κάποια σχόλια. Το Sky Τούρκος είναι, λέει ο Αστέρης, και αναρωτιέται, το Sky, δεν ξέρω, θα μου πείτε εσείς. Λοιπόν, Στέλιος Μπαντής, στο μέλλον μετά τον Μεγάλο Πόλεμο θα βγουν 20 εκατομμύρια χριστιανοί Τούρκοι. Αυτή είναι, παιδιά, η προφητεία του Παΐσιου. Εγώ σας έχω πει ότι δεν τα πηγαίνω καθόλου καλά με τις προφητείες, δυστυχώς. Όσοι με ξέρετε στο κανάλι ξέρετε για ποιο λόγο δεν τα πηγαίνω καθόλου καλά με τις προφητείες. Εντάξει. Εντελώς τυχαία βρήκε αυτό το παράδειγμα, λέει ο Έραντ. Ναι, ρε εσύ, πραγματικά όμως. Πάμε παρακάτω. Είχε δίκιο ο Σωτήρης Μουστάκας. Από όλη την αρχαία ελληνική γλώσσα οι νεοέλληνες φιλοτιμήθηκαν να κρατήσουν τη λέξη, λέει ο Βαγγέλης ο Μαργαρίτης. Εντάξει. Λοιπόν, έλα ρε Βαγγέλη, να σε βάλω λίγο, να σου καρφίτσω λίγο το μήνυμα τα πάνω. Λοιπόν, φανταστικός, έτσι, φοβερός ο Βαγγελάκης. Ο Μαυρίδης λέει, μόνο εμένα, λέει, δεν περνούσες στο τρέξιμο. Ο Χριστός, αναφερόμενος σε αυτό, εγώ νόμιζα σε περνούσα, ρε γαμώτο, όχι, Λοιπόν, ο Θοδωρής Παντελίδης λέει, Εκρέμ Ιμάμογλου, επίσης ελληνικής καταγωγής. Έχουμε μιλήσει για τον Ιμάμογλου Θοδωρή στο παρελθόν. Είναι φανταστικό το γεγονός του Ιμάμογλου, και αυτός στην κορυφή. Και αυτός. Εντάξει, όπως και ο Ερντογάν, όπως και όλοι αυτοί που λέγαμε πριν. Και είναι κι άλλοι. Είναι κι άλλοι πολλοί, πάρα πολλοί. Άστο, δεν τους ξέρουμε. Αν ζούσα στην Τουρκία και έκανα από εκεί live, θα είχα να πω κι άλλα. Κρίμα που δεν είμαι εκεί. Πάμε. Τέλεια πληροφορία που την άκουσα πριν από λίγο, παιδιά. Πόσοι Έλληνες ζουν στην Κωνσταντινούπολη? Δεν είναι 2.500. Είναι τουλάχιστον 15.000, μου είπε ο Σίγμα Ψ. Και το καλοκαίρι γίνονται σχεδόν 50.000 λόγω επιχειρηματικών δραστηριοτήτων. 6 μήνες Ελλάδα, 6 μήνες Τουρκία. Εντάξει. Τώρα, τι άλλο? Πριγκιπονήσει, κάτι μου είπε πάλι ο ίδιος για συρροή 10 και 20 και 30.000 ανθρώπων για να προσκυνήσουν στα Πριγκιπονήσια. Δεν θυμάμαι όμως ποια εκκλησία είναι εκεί. Είναι σίγουρα Ορθόδοξος ναός. Πάμε. Λοιπόν, ο Κανακάρης λέει, όχι άλλους χριστιανούς, αρκετά είδαμε και με αυτούς, επιστροφή στις ρίζες μας.
Λοιπόν, γεια σου φίλε μου Γιάννη, λέει, είναι ο Μουράτ Σελαμλάρ. Παιδιά, μπήκε στην παρέα ο Μουράτ, ο Μέανδρος, Χρήστο Μαυρίδη. Δεν είχαμε πει πως θα τον λέμε τον Μέανδρο, τον Μουράτ Μέανδρο. Bruder, ich hoffe, es geht dir gut. Wie ich sehe, schreibst du auch auf Griechisch, ne? Die griechische Sprache. Γεια σου αδερφέ μου Netflix, στο αγαπημένο μας Erzurum, όπου ξέρουμε ότι ζουν ακόμα μέχρι σήμερα Έλληνες, αλλά δυστυχώς κάποιοι δεν θέλουν να το παραδεχτούν. Σπυρίδης Βενιζέλος και Κωνσταντίνος πράκτορη ξένων υπηρεσιών, περισσότερο φυσικά ο Βενιζέλος λόγω καταγωγής. Άρης, αφού τους φάξαν πρώτα, τώρα τους σέβονται στην Τένεδο. Ναι. Και όχι μόνο εκεί, παντού σχεδόν έχει γίνει αυτό το πράγμα, να ξέρεις, αλλά τα έχουμε ξαναπεί αυτά, ότι είναι συμφέροντα. Μιχελάντζελος Πιτσερία, σωστή κατασκευή, μισό λίγο, κάτσε γιατί έφυγε το σχόλιο. Πού πήγε ρε παιδιά? Σωστή συσκευή, λάθος λογισμικό. Δεν με βοηθάει καθόλου τώρα αυτό, πραγματικά δηλαδή. Πιο λακωνικό, πιο σπαρτιωτικό δεν θα μπορούσε να είναι. Σωστή συσκευή, λάθος λογισμικό. Meaning what? Λοιπόν, Erzurum Trabzon λέει ο Netflix. Λοιπόν, θέλω να γκρεμίσω την Αγία Σοφιά και να βγάλω τα ευρήματα από κάτω από τους ναούς της Αφροδίτης, της Αρτέμιδας και του Απόλλωνα, λέει ο Κωνσταντίνος. Γιατί να το γκρεμίσεις αν μπορείς να κάνεις ανασκαφές από κάτω? Μπορείς να κάνεις και ανασκαφές. Λοιπόν, ο Τσάτα μας λέει ότι οι Τούρκοι είναι ένα έθνος που έχει συνηθίσει να ζει κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες. Αυτό είναι αλήθεια. Ντόρους ολιώσουν. Αυτό όντως είναι αλήθεια. Του λέω ότι σωστά μιλάει. Όντως έχουν συνηθίσει να ζουν κάτω από δύσκολες συνθήκες. Εντάξει. Βαγγελάρας, στην Ελλάδα φοβάσαι να πεις ότι είσαι Έλληνας, εννοείς Έλληνας πατριώτης, γιατί το Έλληνας εξυπακούεται. Μαμελούκος Σουβς Χανουμ Μπουρέκ λέει. Εντάξει, αυτό του ήρθε. Nobody, κάποτε έγραψα ένα πιθανότατα διαχρονικό ποίημα. Μας χώρισαν σε έθνη, κόμματα και θρησκείες, αιώνια να βελάζουμε και αυτοί να μας σφάζουνε. Πόσο πιο τέλεια το είπες Nobody, με πόσο, 2 στίχοι είναι, 2 στίχοι, φοβερός. Λοιπόν, όπως και το ελληνικό έθνος, Βασίλης, αυτούς που πρέπει να πολεμήσουμε δεν είναι τους Τούρκους, αλλά τα Ευρύδια, κάτοικοι της κύλης γης. Τι έκανε ο Μέγας Αλέξανδρος στην Τάκλα Μακάν, άραγε? Φαντάζομαι τα έχετε ξανακούσει αυτά τα σχόλια. Εντάξει, Βασίλη μου, μπράβο. Στέλιος Μπαντής, οι κυβερνήσεις μας είναι εβραϊκές, ξυπνήστε ρε, μας καταστρέφουν. Όπως και η κυβέρνηση, έτσι και η θρησκεία μας είναι εβραϊκή. Και εφόσον στα σχολεία μας διδασκόμαστε τους Εβραίους, και ενώ οι Εβραίοι δεν διδάσκονται τον Δία και τον Ποσειδώνα, εμείς συνεχίζουμε και το κάνουμε. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Σήμερα το πρωί πήγες στον Πατερούλη να σε δώσει την ευχή του, λέει ο Αστέρης, αλλά δεν ξέρω σε ποιον αναφέρεται. Λοιπόν, Μάνος Κάπα. Με τόσα παιδομαζώματα που έκαναν κάθε μέρα, έγιναν Έλληνες με τα χρόνια, γι' αυτό μας μοιάζουν και δεν έχουν σκιστά μάτια και δεν είναι τόσο μαύροι όπως παλιά. Τα παιδομαζώματα ήταν αρκετά και οι γενιτσαρισμοί, αλλά τελικά έχουν αποδείξει οι ιστορικοί πως δεν ήταν τόσοι πια πολλοί όσο μας λέγανε. Εντάξει, περισσότερο, Μάνο μου, έχει να κάνει με το ότι ζούσαν στην Τουρκία Έλληνες. Είναι απλό. Έλληνες, εκατομμύρια Έλληνες, και ζουν ακόμα υπό αυτό το βάρβαρο καθεστώς της δικτατορίας, το οποίο μάλλον τελειώνει, μάλλον. Λοιπόν, Θεόδωρος Παντελίδης, εδώ στην Λέσβο κατά παράδοση υπήρχε ένα τζαμί που ήταν και εκκλησία και τζαμί, αλλά καταλήφθηκε το 23. Υπάρχουν μερικοί Τούρκοι εδώ, ξέρω και ένα ελληνοτουρκικό ζευγάρι με εστιατόριο στο νησί. Ωραία. Οι αρχαίες πόλεις των Ηλυριών ήταν τα Σκόντρα, η σημερινή Αλβανία. Αν αναφέρεσαι στην Σκόντρα και τους Ηλυριούς, οι Ηλυριοί και να είχαν καταγωγή αν είχαν καταγωγή από τους αρχαίους, οι αρχαίοι είχαν τεράστιο πόλεμο συνέχεια με τους Ηλυριούς. Δηλαδή αν ρωτούσες τον αρχαίο Έλληνα ποιον δεν χωνεύεις, θα σου λέγε τον Ηλυριό.
Κατευθείαν. Εντάξει. Είχαν μεγάλη κόντρα, μεγάλη σφαγή με τους Ηλίδιους. Θα τα πούμε στο μέλλον. Λοιπόν. Ο Μουράτ λέει, ο Μέανδρος, λέει Γιάννης ist ein richtiger Spartaner, ότι είμαι δηλαδή Σπαρτιάτης. Δεν ξέρω. This is Sparta. Δεν ξέρω δηλαδή γιατί το λέει. Ενώ ο Μιχελάντζελος λέει ότι δεν είμαι, is er nicht, λέει 500 γράφει, δεν ξέρω τι είναι το 500. Λοιπόν, δεν έχω ισχυριστεί ποτέ ότι είμαι Σπαρτιάτης. Εγώ εντάξει είμαι Καραποντιάκη, το έχω πει αυτό. Και αυτό που μας ξεχωρίζει εμάς τους Πόντιους είναι το πείσμα και το νεύρο. Να ξέρεις, αυτό εδώ, το νεύρο, η φλέβα. Εντάξει, κάποτε θυμάμαι ότι ο Χρήστος ο Μαυρίδης είχε πει την καταπληκτική φράση όταν είχαμε μείνει σε ένα πεζούλι και μιλούσαμε κοντά στα σπίτια μας. Μου είχε πει ψυχιό, δηλαδή τρελέ, και τα χέρια μου να τα κόψουν και τα πόδια μου να τα κόψουν, θα τους δαγκώνω με το στόμα μου, ρε φίλε. Τώρα είναι μέσα και το ακούει. Θα το σχολιάσει σε λίγο. Ήμασταν σε ένα πεζούλι το οποίο ήταν ακριβώς στη διασταύρωση που έβγαζε στο δικό του και στο δικό μου το σπίτι. Και του λέω πόσο φιλοπόλεμο σκυλί είσαι, πόσο θα πολεμούσες για την Ελλάδα. Και μου είχε πει αυτή τη φράση. Και τα πόδια να μου κόβαν και τα χέρια θα τους δαγκούσα με το στόμα μου. Για να καταλάβετε τι σημαίνει μπάφρα, έτσι. Τι είμαστε οι μπαφρέοι. Κάτω τα χέρια. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Ημάμογλου Παπαδόπουλος. Ποιος το είπε αυτό το σχόλιο το φοβερό? Κάτσε, πού πήγε? Πού πήγε ρε παιδιά? Ημάμογλου Παπαδόπουλος λέει ο Τάσος. Ναι. Γιατί ο Μάμης, ο Μάμης είναι ο κράχτης των μουσουλμάνων. Για προσευχή, έτσι, θα μπορούσε να είναι. Και η Μάμης είναι νομίζω και ο παπάς. Εντάξει, άρα θα μπορούσε να είναι Παπαδόπουλος. Τάσο. Στέφανος Ταλακλής. Όχι μόνο τους φάρσα, μάλλον λέει τους σφάξανε, μάλλον θέλει να πει, αλλά πήγανε και κάνανε ανοιχτές φυλακές για να εξαφανιστούν όλοι οι Έλληνες. Όχι μόνο δηλαδή τους παράτησαν, εντάξει, έκαναν και ανοιχτές φυλακές, λέει, για να φύγουν οι Έλληνες. Λοιπόν, Κούλης, Τσίπρας, Σιμίτης, Παπανδρέου, οι εκτελεστές της Ελλάδας. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ο Κανακάρης καλά θα κάνει να σέβεται όλους τους ακροατές, πρέπει να εννοεί στην εκπομπή. Γενικά ο Κανακάρης σέβεται τους πάντες. Δεν ξέρω τώρα ακριβώς τι βρήκατε που δεν ήταν καλό, διότι γενικά έχω χάσει λίγο επαφή, παιδιά. Είναι πάρα πολλά τα σχόλια. Index Ανατολικούς είναι μια καλή εφαρμογή για τα χωριά, να ψάξετε ελληνικά χωριά. Βρήκα ένα χωριό στο Βαν, κοντά στο Ιράν, που το έχτισαν Πόντιοι, λέει ο Θόδωρος ο Παντελίδης, και δεν είναι καθόλου τυχαίο αυτό, διότι οι Πόντιοι είχαν πάρα πολλές σχέσεις, να ξέρεις, ανέκαθεν με το Ιράν. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ο Μιχελάντζελος Πιτσερία λέει ρίχτηκε hardware, falsche software, οι γείτονες, για την Τουρκία δηλαδή. Ναι, θέλει να πει ότι σαν άνθρωποι μάλλον είναι καλοί, αλλά δεν έχουν καλό εκτελεστικό όργανο, δηλαδή την κυβέρνηση, τους πολιτικούς τους, από ό,τι το καταλαβαίνω. Πρόκειται για FES σχόλιο, από ό,τι αντιλαμβάνεστε. Λοιπόν, ο ταξιδιώτης λέει περιμένω κανέναν άχρηστο πολιτικό να καταστρέψει την Τουρκία ή να την κάνει να στραφεί σε συμμαχία προς εμάς. Εντάξει, ενώ ο Μιχελάντζελος Πιτσαρία λέει στα Πριγκιπονήσια πάνε στο ναό του Αγίου Γεωργίου. Ναι, μου το είχε γράψει τελικά ο φίλος. Αυτό είναι, παιδιά, του Αγίου Γεωργίου. Λοιπόν, ο Κανακάρης λέει αν πρόσβαλε κάποιον στον Στέφανο. Αυτό ακριβώς είπα και εγώ. Δεν είδα κάτι που να ήταν επιλήψιμο. Πάμε. Ο Murat λέει Bruder, es gibt Türken, die sehr korrekt sind, aber es gibt Türken, die sehr ungebildet sind. Υπάρχουν, λέει, πάρα πολλοί Τούρκοι, λέει ο Murat, παιδιά, που είναι πάρα πολύ σωστοί, και υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι που είναι πάρα πολύ αμόρφωτοι. Die Türken werden auch von ihren Eltern so erzogen, dass die Griechen die Türken umgebracht haben.
Οι Τούρκοι, λέει, μεγαλώνονται έτσι από τους γονείς τους, ώστε να πιστεύουν ότι οι Έλληνες ήταν αυτοί που πάντα πολεμούσαν τους Τούρκους και σκότωναν τους προγόνους τους. Ακριβώς το ίδιο δηλαδή που μαθαίνουμε και εμείς εδώ πέρα φυσικά, μόνο που εμείς εδώ λόγω της κατάληψης της Κωνσταντινούπολης και λόγω του Μικρασιατικού πολέμου, αυτές οι δύο είναι οι πιο μεγάλες, έτσι πιστεύω, τέτοιες μαύρες σελίδες, αλλά πιο πολύ για μένα Μικρασιατική, διότι όταν πήραν την πόλη οι Τούρκοι, πολεμούσαν με τους Ρωμαίους, εντάξει, άσχετα αν την πλήρωσαν την ύφη και οι Έλληνες, εντάξει, πολεμούσαν με την Ρώμη, με την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, αλλά στον Μικρασιατικό πόλεμο, εκεί πόνεσαν Έλληνες, εντάξει, πάμε. Ιωάννης Σπυρίδης και στο κόλπο Καραμαλής συγχώρεσε τα εγκλήματα των Γερμανών και τους χάρισε 3,2 δισεκατομμύρια. Αναφέρεται προφανώς στις ελληνικές αποζημιώσεις που έπρεπε να πάρουν οι Έλληνες και δεν τις πήρανε ποτέ. Ένας σοφός είπε κάποτε: υπάρχουν περισσότερα που μας ενώνουν από ό,τι μας χωρίζουν, λέει ο Μαργαρίτης, αναφερόμενος ξεκάθαρα σε τι. Ο Κωνσταντίνος λέει: δεν ήξερα ότι είχαν κόντρα με τους Ηλυριούς. Όχι απλά μόνο είχαν κόντρα με τους Ηλυριούς, στο ξαναλέω πως τους θεωρούσαν τους πιο απεχθείς επιδρομείς, τους θεωρούσαν ληστές, τους θεωρούσαν βάρβαρους και δεν τους ήθελαν καθόλου. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ μεταξύ ο Νέτλικ γελάει, ο Μουράτ. Λοιπόν, να δω λίγο. Ο Κανακάρης πρέπει να τα βρήκανε με τον Στέφανο, γιατί λέει ίσως κάνει λάθος, λέει, και να έχει δίκιο. Γιατί εγώ δεν είδα, Στέφανε, κάποιο άσχημο σχόλιο από τον Κανακάρη. Τον βλέπω συνέχεια τον Κανακάρη, μην στεναχωριέσαι. Τα βλέπω όλα γενικότερα. Είμαι σαν τον Big Brother. Τα παρατηρώ όλα από εδώ από το παρατηρητήριο. Λοιπόν, Θόρης. Αν γίνει πόλεμος, θα σκέφτεσαι το ίδιο για αυτούς. Αυτά τα έχουμε πει, ρε παιδιά. Όταν γίνεται πόλεμος είναι άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα. Όταν γίνεται πόλεμος, κόβεις κεφάλια. Παίρνεις φαλάγγι τους πάντες. Όταν γίνεται πόλεμος, είμαστε σε πόλεμο? Όχι. Last time I checked. Η Ειρήνη. Πάμε. Ο Θοδωρής ρωτάει τον Μουράτ και του λέει: Έλληνες ή Αρμένοι? Ποιοι είναι προφανώς καλύτεροι, έτσι? Λοιπόν, Στέλιος, λέτε να πετάξει ο Ζεύς κεραυνούς στην Τουρκία και πού είναι οι Τούρκοι? Έλεος Δία, είμαστε κι εμείς Έλληνες. Αυτό δεν ξέρω αν θα γίνει, αλλά στο ξαναλέω ότι υπάρχει ένα ρεύμα, έτσι, αλλαγής. Λοιπόν, Γιάννη, ιδέα ίσως για επόμενο βίντεο. Έχουν καμία σχέση οι αρχαίοι Έλληνες με τους σημερινούς νεοέλληνες? Και αν ναι, πώς? Ναι, ωραίο το θεματάκι σου. Θα το θίξουμε και αυτό. Θα πρέπει όμως να δούμε καταρχάς την διάσταση στην οποία αναφέρεσαι. Καταρχάς εθνική καταγωγή, πνευματική καταγωγή, τι? Γιατί τουλάχιστον στο θέμα του μυαλού και της πνευματικότητας είμαστε άρον, ό,τι να είναι. Λοιπόν, αυτό είναι γεγονός, έτσι, αγαπητοί μου ταξιδιώτη. Αυτό μην το ξεχνάμε. Λοιπόν, παιδιά, να δω λίγο καταρχάς τι έχουμε να πούμε στην συνέχεια, διότι δεν έχει τελειώσει, παιδιά, ακόμα το live, όπως ξέρετε. Λοιπόν, Turkish DNA Project, παιδιά. Το τουρκικό DNA Project, εντάξει, διαδικτυακή προσπάθεια παρακολούθησης της τουρκικής γενετικής. Είναι εξοργισμένο με το ancestry.com. Γιατί? Πολλοί και πιθανώς οι περισσότεροι σύγχρονοι Τούρκοι είναι απόγονοι των Ελλήνων που κάποτε αποτελούσαν την συντριπτική πλειοψηφία του πληθυσμού της γης που κατοικεί σήμερα και λέγεται σαν χώρα Τουρκία. Λοιπόν, τι αναφέρεται? Το Ancestry DNA, λένε παιδιά τώρα εδώ πέρα τα Greek City Times,
δίνει προτεραιότητα στην δαιμονοποίηση του τουρκικού λαού και στην απονομιμοποίηση της παρουσίας του στην Τουρκία, αντί να δίνει πληροφορίες για την γενετική δομή του σχετικού πληθυσμού. Λέει ότι το τουρκικό πρόγραμμα DNA κάλεσε όλους τους Τούρκους να μποϊκοτάρουν αυτήν την εταιρεία, η οποία λέγεται Ancestry. Για ποιο λόγο, παιδιά, έγινε αυτό, θα δούμε σε λίγο, διότι αυτό που έλεγα πριν με το MyHeritage, δηλαδή όπου και να πάνε θα τους βγάζουν Έλληνες. Για να δούμε. Οι Greek City Times εξήγησαν, παιδιά, ότι η τουρκική ομάδα ήταν εξοργισμένη επειδή το Ancestry.com σωστά τόνισε ότι πολλοί Τούρκοι πολίτες είναι πράγματι ως επιτοπλίστων άσχετοι με τους Τούρκους λαούς από την Κεντρική Ασία και είναι μάλλον γηγενείς λαοί της Ανατολίας, άρα Έλληνες και Αρμένοι, οι οποίοι έχουν τουρκοποιηθεί γλωσσικά και έχουν εξισλαμιστεί πνευματικά. Είναι τόσο απλό, έτσι. Είναι τόσο απλό. Το απολαμβάνω. Όταν συμβαίνουν αυτά τα απολαμβάνω. Λοιπόν, το Ancestry.com τόνισε ότι μετά την κατάκτηση του Πόντου από τους Οθωμανούς στη σημερινή νότιο-ανατολική ακτή της Μαύρης Θάλασσας της Τουρκίας, οι Πόντιοι Έλληνες υιοθέτησαν την τουρκική γλώσσα και τον πολιτισμό και πολλοί ασπάστηκαν το Ισλάμ για να έχουν μεγαλύτερες ευκαιρίες στην τουρκική κοινωνία. Ιδάλλως φυσικά σου κόβαν το κεφάλι. Το Ancestry.com τόνισε επίσης ότι ένας άλλος γύρος εκτουρκισμού των Ελλήνων του Πόντου συνέβη μετά τον δεύτερο Ρωσοτουρκικό πόλεμο 1828-1829. Τότε περίπου πρέπει να μεταστράφηκε και η οικογένεια του Ερντογάν στο Κοράνι και να εξισλαμίστηκαν. Εντάξει, αν όχι τότε, δηλαδή λίγο καιρό μετά. Διότι αν του λέγει ο παππούς του όταν ήταν παιδί ο Ερντογάν 1940-50, ο παππούς του ήταν αρχές του 1900 γεννημένος. Εντάξει, άρα ο εξισλαμισμός έγινε μετά το 1828-29, ο δεύτερος, ο ισχυρός, οπότε καταλαβαίνετε περίπου πόσο πριν ξεκίνησε να γίνεται αυτό. Να δω σχόλια. Χαμός πάλι. Να δω. Γιάννης Σπυρίδης. Οι νεοέλληνες δεν φέρονται σαν Έλληνες και πυθικίζουν ακούγοντας ραπ και ψηφίζουν ανθελληνικά κυκλώματα. Πολύ σωστά. Λοιπόν, έμαθες για το γεγονός πριν περίπου 2 εβδομάδες πήγαν στην Παναγία Σουμελά και κάνανε rave party? Ναι, το είδα. Ένας Τούρκος DJ πήγε, παιδιά, και έκανε, βέβαια δεν είχε τόσο πολύ κόσμο, αλλά όντως έκανε rave party εκεί πέρα και ο κόσμος εδώ πέρα στην Ελλάδα ξεσηκώθηκε. Γιάννης Ζαφυριάδης. Σημαντική η Τουρκία για την Δύση, η ανικανότητα της νεοελληνικής πολιτικής. Η Δύση κλείνει το μάτι στην Τουρκία κάτω από το τραπέζι και σύντομα η Ελλάδα θα την αναγκάσουν με πρόσχημα την ελευθερία, ασφάλειά της η δυτική να απολέσει κυριαρχία και έδαφος στην Τουρκία. Θα έρθουν τραγικά χρόνια μετά από μακροχρόνιο κατευνασμό, θα δούμε τραγικές εξελίξεις στην Ελλάδα. Δεν θέλω καθόλου, ρε παιδιά, αυτές τις προφητείες, δεν τις μπορώ, ρε παιδιά, και δεν μπορώ αυτή τη μιζέρια, όχι τώρα για τον Γιάννη συγκεκριμένα, τον Ζαφυριάδη, αλλά αυτό το πράγμα με τον φόβο. Θα γίνει το κακό, γιατί, ρε παιδιά, τόσο πολύ. Με φοβίζει αυτό, δεν θέλω να σκεφτόμαι έτσι. Εδώ είμαστε θετική ντοπαμίνη, υποτίθεται. Εντάξει, δεν είμαστε ρεαλιστές, αλλά προσπαθούμε όλα να τα βλέπουμε θετικά και όχι να τα βάφουμε μαύρα τόσο πολύ. Φίλε μου Γιάννη, συνονόματέ μου, εύχομαι να μην γίνει αυτό το πράγμα. Δεν συμφέρει σε κανέναν. Άνα τα ποντιακά είναι καθαρά ελληνικά, είναι αττική διάλεκτος, αλλά έχουν και μπόλικες τουρκικές προσμίξεις. Το τονίζω αυτό, διότι η λέξη τσιτσέκ π.χ. είναι η λέξη λουλούδι και είναι τουρκική. Ένα μικρό παράδειγμα. Εντάξει, άλλο. $35 δις κάνει τον χρόνο η Τουρκία από τα εργοστάσια που έχει πάει η Αμερική εκεί
Και όπως ξέρετε πρόσφατα πήγε και ο Elon Musk την Tesla. Καλά να πάθουμε, γιατί αυτή είναι 85 εκατομμύρια σχεδόν και εμείς είμαστε 10. Ο Τέσλα το είχε πει, ότι αν δεν έχεις πληθυσμό δεν έχεις δύναμη. Πάμε. Δεν προλαβαίνω, παιδιά, να διαβάζω. Είναι τόσα πολλά τα μηνύματα που πραγματικά τα χάνω. Ο Θοδωρής λέει τραπεζούντα 0 τουρκικό DNA και ρασούντα 20% τουρκικό DNA. Απίστευτη πληροφορία. Ο Ερντογάν είναι θείος μας, λέει ο Κωνσταντίνος, αφού είναι. Ξάδερφος είναι. Λοιπόν, να τον πέταξα έξω πριν από λίγο, αργά μου το. Λοιπόν, έβαλα και αυτήν εδώ τη φωτογραφία. Ας βάλουμε ξανά λίγο πάλι, παιδιά, τον δικό μας εδώ τον Έλληνα. Λοιπόν, να μεγαλώσουμε λίγο την οθόνη μας και να δω λίγο τα σχόλια σας. Βλέπω το live να γίνεται 2 ώρο, λέει. Πάμε πάλι για 3 ώρο, λέει ο Nobody. Μάλλον. Θεωρώ οι Ρωμαίοι κατάφεραν να μας αλλαξοπιστήσουν, οι Τούρκοι όχι. Απλά είναι φρέσκο το μίσος. Μεγαλύτερο κακό δεν μας έχουν κάνει διαχρονικά. Σωστό είναι αυτό, Τάσο μου. Πιο μεγάλο κακό έχουν κάνει οι Ρωμαίοι, αυτή η άτιμη φάρα, παρά οι Τούρκοι στους Έλληνες. Απλά έγινε λόγω του Κεμάλ η μικρασιατική καταστροφή και εκεί πέρα είχαμε πάρα πολλούς νεκρούς. Αν δεν είχε γίνει αυτό, ίσως να είχε υπάρξει μια ευκαιρία για τους δύο λαούς, αλλά δυστυχώς έγινε και έχασα και εγώ πάρα πολλούς προπαπούδες και προγιαγιάδες. Εντάξει. Θωρείς, πες τους, όταν εμείς φτιάξαμε την Ακρόπολη, οι Τούρκοι δεν υφίστανται καν σαν έθνος. Σωστό. Αφού η πόλη προδόθηκε, Βασίλης, από τους Ρωμιούς και το Παπαδαριό, Βασίλης μου αρέσει. Δεν άφησαν να έρθει η αναγέννηση με τους πληθωνιστές, έτσι πάλεψαν με τον Ιουστινιάνη και οι Έλληνες πέθαναν έτσι και οι Ρωμιοί την έκαναν. Εντάξει. Πολύ σημαντική πληροφορία αυτή που μας λέει τώρα εδώ ο Βασίλης. Όταν λέμε οι Έλληνες και οι Ρωμιοί, τι εννοεί, παιδιά? Οι Έλληνες ήταν ακόμα τα απομεινάρια των εθνικών πατρόας θρησκείας, ενώ οι Ρωμιοί ήταν οι Ορθόδοξοι. Αυτοί λοιπόν είναι που κατάφεραν και επέζησαν. Δυστυχώς ή ευτυχώς, Βασίλη. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Εντάξει. Αυτό που λες ισχύει και παραισχύει. Εντάξει. Και φαίνεσαι πάρα πολύ διαβασμένος. Μπράβο. Ο Νέτλικ λέει ότι υπάρχουν πάρα πολλοί Τούρκοι που είναι καλοί και Έλληνες που είναι καλοί και φυσικά και κακοί και στις δύο χώρες, αναμενόμενο, έτσι. Λοιπόν, και λέει ότι πάρα πολλοί Τούρκοι μεγαλώνουν με μίσος για τους Έλληνες, κακός. Λοιπόν, να δω λίγο παρακάτω. Μαρία Δαλάκογλου, με αρχηγό τον Χριστό δεν φοβόμαστε τίποτα και κανέναν. Ας γυρίσουμε στην πίστη μας και στις αξίες μας. Ας ενωθούμε επιτέλους. Εσύ τον βλέπεις πουθενά τον Χριστό, Μαρία? Εγώ δεν τον βλέπω, να ξέρεις. Λυπάμαι που θα σε στεναχωρήσω. Αλλά επειδή είμαι λίγο πραγματιστής και επειδή έχω χάσει πολλά πράγματα στη ζωή μου, δεν βλέπω πουθενά τριγύρω μου τον Χριστό και μη μου πεις ότι είναι και εγώ δεν τον βλέπω, γιατί θα με περάσουν και για τρελό στο τέλος. Πάμε. Λοιπόν, αυτοί που διχάζουν τον λαό με άριστη εσωτερική προπαγάνδα, λέει ο ταξιδιώτης. Ποιους εννοείς, πες μου? Γιατί ο Κανακάρης λέει ότι οι ρίζες του ελληνισμού δεν είναι στον χριστιανισμό. Εντάξει. Ναι, οκ, συνεχίζω. Ενώ, παιδιά, ο Νέτλικ λέει ότι δηλώνει έτσι ότι είναι Ρωμιός δηλαδή, και ότι αγαπάει όλους τους Ρωμιούς. Στην ουσία δηλαδή εννοεί εμάς κιόλας, γιατί αυτός μας βλέπει σαν επέκταση των Ρωμιών, δεν το βλέπει σαν Ελλάδα και το καθεξής. Λοιπόν, στην Τινησία υπάρχει ελληνική αποικία που την έχτισαν Μυτιληνοί από τον Μπαρμπαρόσα, λέει ο Θοδωρής. Απίστευτη αυτή τέτοια. Λοιπόν, ενώ, παιδιά, θα πρέπει να συνεχίσω λίγο τώρα για να συνεχίσω και να τελειώσω το άρθρο. Λοιπόν,
Αν μπορείτε, γιατί κουράζομαι και πολύ, αν μπορείτε να μένετε στο θέμα μας, γιατί ξεφεύγουμε. Λοιπόν, τώρα, τι δήλωσε παιδιά πριν από λίγο καιρό ο Ερντογάν? Λέει λοιπόν, διατηρήσαμε αυτά τα εδάφη και τα κάναμε πατρίδα μας με το αίμα μας, τη σημαία μας και τον ήχο της προσευχής μας από τα τζαμιά. Για να καταλάβετε πόσο πολλοί πιστεύουν πρώτα στη θρησκεία αυτή και όχι στην καταγωγή. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η επαναλειτουργία της Αγίας Σοφίας ως τζαμιού είναι σημαντική, καθώς είναι μια κληρονομιά κατάκτησης. Ακούστε παιδιά τι λέει, κατάκτησης. Αν μπορεί, λέει το άρθρο, να γιορτάσει αυτήν την κληρονομιά της κατάκτησης, αφού την πήραν με το έτσι θέλω, γιατί δεν μπορεί αυτός και οι Τούρκοι με το ίδιο πνεύμα να γιορτάσουν το γεγονός ότι είναι παιδιά και οι κληρονόμοι των Ελλήνων οι οποίοι κατακτήθηκαν από τους Τούρκους εισβολής? Είναι και αυτή μέρος της κληρονομιάς της κατάκτησης, λέει παιδιά ο αρθογράφος καταπληκτικά. Εντάξει, μας λέει λοιπόν, το ξαναλέω, αφού πήρατε, λέει ο Ερντογάν, πήραμε λέει την Αγία Σοφιά και την κάναμε δική μας και πλέον είμαστε εμείς οι κυρίαρχοι. Ωραία. Και λέει ο αρθογράφος, αφού είναι έτσι, και αφού έχετε ελληνικές ρίζες, γιατί δεν το δέχεστε κι αυτό σαν συνέχεια? Θα σας πω γιατί. Λόγω της θρησκείας. Αν δεν υπήρχε εδώ και αν δεν υπήρχε εκεί το εμπόδιο της θρησκείας, τώρα και οι Έλληνες και οι Τούρκοι θα ήταν σε γενικό ξεσηκωμό. Γιατί? Πολύ απλά. Δεν θα υπήρχαν, όχι ένα, δεν θα υπήρχαν δύο μεγάλα εμπόδια. Το Ισλάμ και ο Χριστιανισμός, που ξεχωρίζουν τους Έλληνες της Τουρκίας με τους Έλληνες της Ελλάδας. Εντάξει, για να καταλάβετε πόσο κακό έχουν κάνει διαχρονικά οι θρησκείες. Τι είπε πριν παιδιά ο Βασίλης? Γλίτωσαν οι Ορθόδοξοι Ρωμιοί, εντάξει, διότι ο Γενάδιος, αυτός δεν ήταν, είχε κάνει κρυφή συμφωνία με τον Μωάμεθ τον Πορθητή και του παραχώρησε όλα τα δικαιώματα εκείνος και το ποιμνιό του την γλίτωσε, όχι όμως η εθνική. Γι' αυτό λέω ότι οι πρώτοι προδότες ήταν πάντα αυτοί που λέγαν πρώτα ο χριστιανισμός και μετά η Ελλάδα. Με την ίδια ακριβώς λογική, το γάνια μου, και δεν αναφέρομαι στους συνδρομητές του καναλιού, αναφέρομαι σε αυτούς που είναι πορωμένοι με τη θρησκεία, με την ίδια ακριβώς λογική λέει και σήμερα ο Ερντογάν, ο ελληνικής καταγωγής Ερντογάν, πρώτα το Κοράνι και μπιζ μουσουλμάν λιζ, εμείς δηλαδή πρώτα απ' όλα είμαστε μουσουλμάνοι και μετά είμαστε οτιδήποτε άλλο. Όταν τον είχε ρωτήσει τον παππού του, τι είμαστε? Είμαστε πρώτα μουσουλμάνοι. Αν του είχε πει ο παππούς του, παιδιά, είμαστε πρώτα Έλληνες και μετά μουσουλμάνοι. Αυτός ο άνθρωπος, αν ήταν σήμερα στην κορυφή της Τουρκίας πρόεδρος, τι πιστεύετε πως θα συνέβαινε ανάμεσα στις δύο χώρες? Τροφή για σκέψη. Να δω λίγο σχόλια. Τι άποψη έχω για τους Αλεβίτες? Την καλύτερη. Την καλύτερη Μιχελάντζελος πιτσερία. Την καλύτερη. Μακράν. Ο κύριος Αριστίδης Μουρμούρας, παιδιά, ο οποίος είναι από τους κορυφαίους του καναλιού, γράφει καλησπέρα και από μένα. Ας παρατηρήσουμε ότι το 21 και το 22 είναι ο κοινός παρονομαστής. Ότι ο κοινός, με συγχωρείς, παρονομαστής ήταν το θρησκευτικό κριτήριο. Και στις δύο τις περιπτώσεις. Αν δεν υπήρχε η θρησκεία, δεν θα είχε γίνει τίποτα από όλα αυτά. Δυστυχώς.
Γιατί, κύριε Μουρμούρα, και στο 1453, αν δεν υπήρχε ενδεχομένως η θρησκεία, πάλι θα ήταν πολύ πιθανόν ο κοινός παρονομαστής. Εντάξει, δηλαδή και εκεί πέρα πάλι μπλέκεται η θρησκεία. Αν δεν υπήρχε δηλαδή επί Μουάμεθ αυτό το πράγμα, μπορεί να μην είχε γίνει ό,τι έγινε ανάμεσα στους Ρωμαίους και τους Οθωμανούς. Διεχώρισαν σαφώς τους ανθρώπους ως χριστιανούς, άρα και Έλληνες, και ως μουσουλμάνους, άρα και Τούρκους. Αλλά υπήρχαν μουσουλμάνοι οι οποίοι ήταν Έλληνες. Υπήρχαν Τούρκοι όμως που ήταν χριστιανοί? Όχι. Κύριε Μουρμούρα μου, εδώ παίχτηκε όλο το παιχνίδι, σε αυτήν τη φράση που μόλις τώρα είπαμε. Εντάξει, τότε. Δυστυχώς. Είπαμε για τους Αλεβίτες. Η τελευταία θρησκεία που θα σβήσει είναι των μουσουλμάνων, γιατί η πίστη τους είναι ισχυρή, όντως είναι πολύ ισχυρή, αυτό να το ξέρεις, πάρα πολύ. Δημήτρης Κάπα. Πρώτη φορά τον βλέπω τον κύριο Δημήτρη, για να δούμε τι έχουμε να πούμε. Δεν μπορούμε να είμαστε σύμμαχοι με τους Τούρκους, αυτοί εσφάξαν τους προγόνους μας πήραν Κύπρο και η Μικρά Ασία, ντροπή να λες για τον χριστιανισμό. Το 21 ο Θοδωρής θα σου έκοβε το κεφάλι, θα μου κλανε κυριολεκτικά με αυτό το σχόλιο τώρα που κάνεις. Εντάξει, σήκω και φύγε από το κανάλι. Λοιπόν, διότι τα είπαμε όλα αυτά προηγουμένως. Ντροπή καταρχάς είναι αυτά που γράφεις εσύ. Εντάξει. Λοιπόν, αυτοί σφάξαν τους προγόνους μας. Αλήθεια. Μιτσάρα. Ποιοι ξεκίνησαν να σφάζουν τους Έλληνες? Πρώτοι ξεκίνησαν οι Έλληνες να σφάζονται μεταξύ τους. Πάρτο. 1-0. Δεύτερον, ξεκίνησαν οι Ρωμαίοι να σφάζουν τους Έλληνες. Πάρτο. 2-0. Τρίτον, ξεκίνησαν να σφάζουν οι Χριστιανοί τους Έλληνες. 3-0. Λοιπόν, έτσι για να ξέρεις λίγο με ποιον μιλάς, εντάξει, και για να μην πετάς ό,τι να είναι, διότι εμείς εδώ μιλάμε τώρα περίπου 2 ώρες και έχουμε κάνει καμία 250 βίντεο μέχρι στιγμής και ήρθες εσύ, αγαπητέ μου Δημήτρη, να μας μάθεις ιστορία. Και ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης, να ξέρεις, θα κόβε το δικό στο κεφάλι, όχι το δικό μου, διότι όταν ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης ήθελε να κάνει επανάσταση, οι αδελφοί σου, μάλλον οι αδελφές, οι χριστιανοί, εντάξει, λέγαν στους Έλληνες να μην κάνουν επανάσταση. Μην τυχόν και κάνετε επανάσταση, γιατί θα μας ξεβολέψετε. Τώρα καλά περνάμε, έχουμε πολλά χρήματα, είμαστε βολεμένοι, έχουμε θέσεις, έχουμε εξουσία. Γιατί να μας κάνετε τώρα αυτό το πράγμα? Κύριε Δημήτρη, ποιος αφόρησε την ελληνική επανάσταση? Ποιος αφόρησε την ελληνική επανάσταση? Και ποιος αφόρησε επίσης αυτούς που πολέμησαν για την Ελλάδα στην ελληνική επανάσταση? Κάνε μόκο τώρα. Πάμε παρακάτω. Κάνε μόκο. Άντε. Βλακίες. Τα έχουμε πει 200 φορές. 200 φορές. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Πατρίς, οικογένεια. Εντάξει. Το θρησκεία κάντε ένα χ. Να πας να ζήσεις στο Ισραήλ. Κύριε Δημήτρη, πάνε να ζήσεις στο Ισραήλ. Εκεί θα σε αγαπήσουν. Εντάξει, εδώ πλέον όχι. Λοιπόν, συνεχίζω λίγο. Δημήτρη, πάρε τη θρησκεία σου και κάνε στην Ιουδαία ιδιολάτρη μαλθακέ. Νομίζω ότι η απάντηση ήταν ξεκάθαρη. Λοιπόν, ο Κώστας λέει, όταν εν έτη 2022 ακούω για χριστιανούς και επιστροφή στις ρίζες μας, στον χριστιανισμό, και μάλιστα από Έλληνα, ειλικρινά βράζω, νομίζω πως και εγώ βράζω, διότι πραγματικά τρελαίνομαι. Ο Ζαχαρίας Δέναξας λέει, Ηλυριός είναι γιος του Κάδμου, ο 5ος στη σειρά με μητέρα την Αρμονία. Ναι, και ο Κάδμος τι ήτανε? Για κοίτα λίγο ποιος ήταν ο Κάδμος. Δεν μου λες, Ζαχαρία μου? Να σε κάνω μια ερώτηση. Έτσι, μιας και σε βλέπω πρώτη φορά στο κανάλι.
Και νομίζω με την ερώτηση που θα σου κάνω, θα σε κάνω, αν με την ερώτηση που σου κάνω απαντήσεις όχι, θα κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Εντάξει. Αν απαντήσεις ναι, φύγε από το κανάλι. Οι Έλληνες βάζουν σήμερα όνομα Κάδμος στα παιδιά τους. Άντε να βλέπω βροχή τα like. Οι Έλληνες βάζουν Φίνικα τον γιο τους. Έχετε δει ποτέ να βάζει κάποιος τον γιο του Φίνικα ή Κάδμο? Εγώ δεν έχω δει προσωπικά. Λοιπόν, σε πειράζω Ζαχαριά μου, θα με μάθεις πως είμαι. Λοιπόν, και για τους Ηλυριούς έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Λοιπόν, πάμε. Κάνα κάρις, πατρίδα, αγάπη και αυτοβελτίωση. Αυτό είναι. Λοιπόν, Βασίλης, γι' αυτό οι αρχαίοι Έλληνες είχαν την ισότητα πατρίς ίσον θρησκεία, γιατί αν προδίδαν την Ελλάδα, προδίδαν και την θρησκεία τους. Ναι, μόνο που σήμερα δεν έχουμε αυτήν τη θρησκεία που είχαν τότε. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Δεν την έχουμε. Λοιπόν, και ποιος μας λέει τώρα ότι οι Έλληνες χριστιανοί είναι πιο Έλληνες από τους Έλληνες μουσουλμάνους άραγε? Βόμβα μεγατόνων. Περιμένετε, κάντε μου αέρα. Ο κύριος Μιχελάντζελος Πιτσερία νομίζω πως θα γίνει ο επόμενος αγαπημένος μου συνδρομητής μετά τον Παπουτσί, μετά την Ακοπούλου, τον Κανακάρη, τον Νόμπαντι, τον κύριο Γρηγόρη που μόλις τώρα συνδέθηκε, τον Χρήστο τον Μαυρίδη, τον Μαργαρίτη και πολλούς άλλους που συμμετέχουν σχεδόν σε όλα τα live. Λοιπόν, θα γίνει νομίζω ο επόμενος μου αγαπημένος μου συνδρομητής, παιδιά. Τι είπε? Ποιος μας λέει τώρα ότι οι Έλληνες χριστιανοί είναι πιο Έλληνες από τους Έλληνες μουσουλμάνους άραγε? Λοιπόν, άλλη φορά, γιατί αυτό χτύπησε κάπου εδώ πίσω τώρα, πίσω στον Αθιένα κάποιος και λίγο έτσι πρέπει να ξεπιαστούν. Λοιπόν, να πούμε όλοι μια πολύ θερμή καλησπέρα στον κύριο Γρηγόρη που μας έκανε την τιμή και τόσο αργά συνδέθηκε, αλλά σήμερα όλη την ημέρα ήταν μέσα σχεδόν σε όλα τα live. Λοιπόν, ο Ζαφ ρωτάει τι είναι οι Αλεβίτες. Τι είναι οι Αλεβίτες θα το δούμε σε επόμενο επεισόδιο, αγαπητέ μου Ζαφ. Θα πρέπει να αναζητήσεις τους Αλεβίτες στο βόρειο Ιράν, ίσως στην Συρία, στο Ιράκ εννοείται, και στις πάρα πολύ αρχαίες ρίζες που έχει στην περιοχή της Μεσοποταμίας, αλλά μπορεί να υπάρχουν και στην Νότια Τουρκία, και στην Τουρκία υπάρχουν σίγουρα, αλλά και στην Νότια Τουρκία πάρα πολύ. Λοιπόν, θα δεις τι είναι οι Αλεβίτες και θα καταλάβεις πάρα πολλά για αυτούς. Λοιπόν, Παρθενία Καρά, πρώτη φορά στο κανάλι, παιδιά, η Παρθενία. Λοιπόν, η ελληνική γλώσσα είναι μαρτυριάρα. Το σους στη δωρική διάλεκτο σημαίνει σωτήρ. Το «η» πάλι ελληνικό. Έχουμε φάει τέτοιο παραμύθι. Αυτό λίγο θα ήθελα να μου το κάνεις λίγο πιο τέτοιο, γιατί από ό,τι κατάλαβα τώρα είπες την λέξη «η» σους. Βέβαια, το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι μπορεί να έχουμε φάει παραμύθι, αγαπητή μου Παρθενία, αλλά το Γέσουα και το Τζέσουα δεν είναι δωρικό, και το Γεχοσούα μπορεί να είναι κλεμμένα από τους Εβραίους, αλλά το Γέσουα είναι ελληνοποιημένο. Ο Δημήτρης λέει καλά, πιστέψτε στον Δία ρε, και μετά γράφει από κάτω κάτι πάρα πολύ προσβλητικό, και επειδή έγραψες εγώ είμαι από Μάνη, νίκη ή θάνατος, λέει, Δημήτρη, όπως κατάλαβες θα πάρεις αυτό εδώ τώρα μόνο για σένα, αφιερωμένο, και θα φύγεις από το κανάλι με προσωρινό αποκλεισμό. Ας είσαι από που θέλεις να είσαι, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με τη Μάνη, έχουμε πρόβλημα όμως με σένα συγκεκριμένα. Άντε γεια. Πραγματικά αυτό περίμενα να το πω εδώ και πάρα πολλή ώρα. Άντε γεια. Λοιπόν, πλάκανο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ό,τι να είναι.
Λοιπόν, ο Netflix λέει πόσο πολύ μας αγαπάει. Αμάν ρε παιδιά, αμάν. Πάμε λίγο. Ντόλιας Stones, κανένας το πας μη Έλλην βάρβαρος ισχύει, όπως και το πας μη βάρβαρος Έλλην. Κανένας λέει. Νομίζω πως έχεις αργήσει αρκετά, έχασες πολλά από το σημερινό το βίντεο. Λοιπόν, Παπουτσής, Αλεβίτες θρησκεία. Είναι Αλεβίτης ο Άσαντ στη Συρία. Παραπάνω δεν ξέρω αδερφέ. Εγώ ξέρω παραπάνω, αλλά δεν θέλω να τα πω τώρα. Δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, δεν έχει να κάνει το παιδομάζωμα έλεος. Δεν διαβάζει κανένας βιβλία, λέει ο Γιώργος Ζόρς. Το έχουμε πει αυτό, Γιώργο μου, δεν έχει να κάνει μόνο με το παιδομάζωμα. Αυτή τη στιγμή έχει να κάνει με πολλά άλλα πράγματα. Λοιπόν, ο Τουατζόγλου τα πήρε στο κρανίο. Διαβάζω εγώ ήδη. Λοιπόν, ο Απολώνιος ο Τιανέας, ο αληθινός Χριστός από πού ήταν? Εντάξει, γιατί ο Απολώνιος, παιδιά, ήταν από τα Τιάνα. Εντάξει, όποιος δεν ξέρει, παιδιά, γεωγραφία, ας ανοίξει λίγο το χάρτη να δει λίγο πού βρίσκονται τα Τιάνα. Επίσης, πάρα πολύ ωραίο όνομα για να βαφτίσετε την κόρη σας. Εντάξει, Τιανέα. Πάμε. Βασίλης, μη μου βροντάς εμένα παπά, μη βροντίξω το σπαθί και σου πάρω το κεφάλι. Ποιος το είπε αυτό, άραγε? Λοιπόν, όχι ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης. Τα συμπεράσματα δικά σας, λέει ο Βασίλης. Αυτό είναι απάντηση στον κύριο Δημήτρη, ο οποίος άρχισε πριν να μας λέει διάφορες μπουρδες. Λοιπόν, ο Netflix λέει wegen Religion passieren so viele Kriege traurig. Λόγω της θρησκείας, λέει, συμβαίνουν τόσα πολλά δυσάρεστα πράγματα. Στο Εικόνιο υπήρχε ένα χωριό που το προστάτευαν Τούρκοι μουσουλμάνοι, οι Σύλοι, για 800 ολόκληρα χρόνια. Λοιπόν, ο Νίκ Τρίμης λέει, εσύ τι πρόβλημα έχεις ρε μάγκα με τον χριστιανισμό? Νομίζω έχεις χάσει περίπου 882.000 επεισόδια, αγαπητέ μου Νίκ, δυστυχώς που το λέω. Θα πρέπει λίγο να ανοίξεις τα μάτια σου και να καταλάβεις για ποιο λόγο τα λέμε αυτά που λέμε. Μην είστε απόλυτοι ρε παιδιά, είναι πολύ σημαντικό και λεπτό το ζήτημα, λέει ο Περικλής. Είναι, αλλά θα δούμε και για ποιο λόγο είναι. Ο Μαυρίδης γελάει. Λοιπόν, Στέλιος Πασχέντης. Γεια σου Στέλιο, πρώτη φορά τον βλέπω στο κανάλι. Λοιπόν, ο Ερβίν λέει αλβανικό τέτοιο. Εντάξει, έφυγες. Δεν χρειάζεται καν να πούμε τίποτα. Θα του δώσω, παιδιά, να του δώσω άλλη μια ευκαιρία. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ο Παπουτσής λέει όχι. Επιτέλους κάποιος που σχολιάζει αυτά που λέω, γιατί βλέπω ότι πόση ώρα που μιλούσα δεν σχολιάζει αυτά που λέω. Ο καθένας γράφει ό,τι θέλει, ό,τι του κατεβαίνει. Σαν ρομπότ είστε πλέον, γράφετε μόνο ό,τι θέλετε, αλλά σπάνια ακούτε τι λέει ο άλλος. Λοιπόν, όχι, Κάδμο και Φίνικα δεν άκουσα να λένε κανέναν. Λοιπόν, ο Βελόπουλος έχει ονομάσει τον όμιλο του Κάδμο. Ο Βελόπουλος όμως το γιατί το έκανε θα μας το πει ο ίδιος του. Πάντως όνομα, όπως είπα, δεν υπάρχει στην Ελλάδα Κάδμος. Θα μου πείτε μετά γιατί. Εντάξει. Ο Beast λέει μόνο Έλληνες του εξωτερικού βάζουν τέτοια ονόματα. Ας μας πει λίγο για ποια ονόματα αναφέρεται. Εμείς οι Έλληνες γονιδιακά είμαστε καθαροί, δεν έχουμε δεχτεί καθόλου επιμιξίες. Άλλο, όμως με κάποιους ορισμένους που δεν τους νοιάζει καν είναι το 10%. Λοιπόν, αυτό το είπαμε Στέλιο μου στην αρχή του βίντεο, να ξέρεις πως το έχουμε αναλύσει πάρα πολύ σχετικά με την ελληνική καθαρότητα. Λοιπόν, ο Netflix λέει ότι κάποτε πιστεύαμε στους 12 θεούς και μετά κάτι έγινε και σταμάτησαν ξαφνικά να πιστεύουν οι Έλληνες στους 12 θεούς. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Το χωριό Σύλι, το οποίο αναφέρθηκε πιο πριν, παιδιά. Μισό λίγο, ποιος το έγραψε αυτό, παιδιά? Είναι τόσα πολλά τα σχόλια, πραγματικά έχω θολώσει. Το χωριό Σύλι στο Εικόνιο, όχι, αυτό το έγραψες πιο πριν. Ναι. Συνεχίζω. Δημήτρη, σε παρακαλώ πολύ, δηλαδή φτάνει, αυτά πήγαινε να τα πεις σε κανένα τετράποδο. Οι χριστιανοί είναι πρόβατα και καταστρέψτε τον ελληνισμό, οπότε πάρε το δόγμα σου και πήγαινε πες τα αλλού. Δεν χρειάζεται, Κώστα μου, διότι εγώ τον έβαλα στη θέση του και τον έχω αποκλείσει πλέον από το κανάλι.
έστω και προσωρινά, διότι είδατε παιδιά το επίπεδο που είχε, έλεγε να πάει να απαυτοθεί το Κοράνι. Εμείς σήμερα εδώ πέρα κάναμε ένα βίντεο και δείξαμε το πόσο ισχυρές είναι οι ελληνικές, και το αποδείξαμε, το πόσο ισχυρές είναι ακόμα οι ελληνικές ρίζες στην Τουρκία και πως υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο ρεύμα επανελληνοποίησης, είτε μέσω της θρησκείας της Ορθοδοξίας, είτε μέσω της αρχαίας ελληνικής θρησκείας, όπου οι Τούρκοι δείχνουν τεράστιο ενδιαφέρον στον ελληνισμό και στη μυθολογία, αλλά κάποιοι φαίνεται πως δεν θέλουν να το καταλάβουν. Λοιπόν, πάμε. Επόμενο. Άγγελος Πλακιώτης. Γεια σου Άγγελε μου, ο παλαιολόγος σκοτώθηκε αφορισμένος από τον Πατριάρχη Σχολάριο. Υπάρχει ολόκληρη ιστορία από πίσω, γιατί και πώς έπρεπε να είναι Έλληνας νεομάρτυρας, αντί γι' αυτό έγινε εθνάρχης ο Σχολάριος, παιδιά. Το ξέρατε αυτό? Λοιπόν, 20 εκατομμύρια έχουν πουληθεί, λέει, έχουν πουληθεί. Εγώ είμαι Αγρινιώτης, λέει ο Στέλιος. Αδερφέ, πες με, οι Αγρινιώτες από πού ακριβώς είμαστε? Δεν είμαστε δωρείς ή αχαίοι? Δεν είστε δωρείς. Νομίζω ότι πρέπει να είστε πελασγοί εσείς. Δωρείς δεν ξέρω αν είστε, να πω την αμαρτία μου, αλλά πρέπει να είστε πελασγοί, διότι έχετε πολύ ισχυρές ρίζες πελασγών, και αν δεν είστε πελασγοί, Στέλιο μου, υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο να είστε πολύ πιο κοντά στους μηνύες από ότι οποιοδήποτε άλλος. Πάσα επιφύλαξη, έτσι. Λοιπόν, επιφύλαξη. Απόστολος Μπάις. Οι παπάδες της εκκλησίας δεν ήταν που έλεγαν με χρόνια και καιρούς πάλι δικιά μας θα είναι η πόλη, κρατώντας σε χαμηλές δονήσεις όλους τους χριστιανούς ώστε να μην δράσουν? Δεν ξέρω ποιος το έλεγε αυτό, Αποστόλη μου, ξέρω όμως σίγουρα ότι αυτό, ακόμα κι αν ήταν προφητικό τέλος πάντων, κάτι τέτοιο φυσικά δεν έγινε ποτέ. Εντάξει. Και ούτε πρόκειται να γίνει έτσι όπως πάνε τα πράγματα. Δεν μας βλέπω δηλαδή καλά. Πάμε. Περικλής. Γνωρίζουμε όλη την προσευχή Πάτερ ημών. Ποιος όμως γνωρίζει ότι η Αθηνά απευθυνόμενη στον Δία λέει Πάτερ ημέτερε κρονίδι είπατε κρυόντων? Περικλή μου, αυτό δεν το ήξερα. Ξέρω όμως σίγουρα για τον Ερμή τον Τρισμέγιστο το πώς ξεκινάει η δική του η προσευχή. Πάμε. Τόμφρι. Γεια σου φίλε, οι χριστιανοί κάνανε πολλά έσχη. Οι άνθρωποι με το σταυρό κάνανε πολλά κακά. Ο χριστιανισμός έχει καταληφθεί, απαλληφθεί. Μην βράζεις και μην μισείς τους χριστιανούς. Υπάρχουν και καλοί, αλλά νομίζω πως δεν είναι και το σημερινό το βίντεο εξάλλου ο σκοπός, να το αναδείξουμε αυτό δηλαδή. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ σε καταλαβαίνω και σε κατανοώ. Έχω πάρα πολλούς φίλους, ακόμα εννοείται χριστιανούς, πάρα πολλούς εννοείται. Αυτό δεν το συζητάμε, αφού παντού είναι. Λοιπόν, αλλά είναι για άλλο τέτοιο. Βαλάντης Κανιάρης. Καλησπέρα σας, λέει ο Βαλάντης. Γεια σου, φίλε μου, Βαλάντη. Άργησες λίγο σήμερα, να σου πω την αλήθεια. Λοιπόν, ο Κανακάρης λέει πες τα θετικέ. Λοιπόν, Ερμής Τρισμέγιστος τον Γιαχβέ, ναι. Λοιπόν, Νικ, υπάρχει έρευνα η οποία δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Nature τον Αύγουστο του 2017. Τι ακριβώς λέει αυτή η έρευνα, θα ήθελα πάρα πολύ να το δω. Λοιπόν, πάμε. Μα Έλληνες δεν είναι, λέει, οι Αγρινιώτες? Αυτό εννοείται. Κοίτα πως γορλώνω και τα μάτια μου. Αυτό εννοείται. Εννοείται αυτό, ότι είναι Έλληνες οι Αγρινιώτες. Μην τρελαθούμε. Πιο γνήσιοι πεθαίνεις. Ό,τι έχει σχέση με Θεσσαλία, με Κάμπο, με στερεά Ελλάδα, Άμφισσα, όλα αυτά και πέρα τα μέρη είναι full Έλληνες. Άστο. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, σχετικά, ο Νίκ λέει σχετικά με την καταγωγή των τέτοιων, μπλοκάρεις, λέει, όποιον έχει αντίθετα άποψη μαζί σου, λέει, εσύ θες να ακούς, καλά κάνω και θέλω να ακούω μόνο αυτά που με συμφέρουν, διότι εσύ δεν είσαι άνθρωπος, όποιος βρίζει, το έχω πει πάρα πολλές φορές, παιδιά, το έχω πει και το ξαναλέω σε όλους, ότι όποιος βρίζει θα φεύγει από το κανάλι, όποιος προσβάλλει τον άλλον, θα φεύγει από το κανάλι, δεν μου αρέσει καθόλου το βρυσίδι, γενικότερα βρίζω, όταν είμαι μόνος μου όμως. Λοιπόν, αλλά δεν μου αρέσει καθόλου να βρίζει κάποιος τους συνομιλητές του. Εντάξει.
Επίσης να ξέρεις αδερφέ, δεν μπαίνεις εδώ μέσα Δημήτρη να λες ότι σου κατεβαίνει στον εγκέφαλο και βρίζεις τους πάντες χωρίς πρώτα να έχεις δει το live, διότι εδώ κάποιοι έχουν φάει την ψυχή τους 2 ώρες να μιλάνε. Λοιπόν, και εσύ πετάγεσαι και λες ό,τι θέλεις. Πάμε λίγο. Αχ, Θεέ μου. Λοιπόν, το βάλα πάνω παιδιά για να το δείτε. Εντάξει, ότι είχα βάλει τέρα πάνω το μήνυμά του για να ξέρετε ότι δεν έχω να κρυφτώ από κανέναν. Λοιπόν, να δω λίγο τι άλλο, γιατί παιδιά είναι ατελείωτα τέτοια. Καμία λογική το 12 λέει ο Στιβ. Συμφωνούμε παιδιά, δεν είμαστε 12. Για όλους όσοι μπήκατε τώρα, ψάξτε να δείτε τι σημαίνει ο Θεός, λέει ο Στιβ. Εγώ ξέρω πάρα πολύ καλά τι σημαίνει και τι δεν σημαίνει η λέξη Θεός. Από εκεί και πέρα, τώρα το τι άλλο σημαίνει είναι αλλού Παπαευαγγέλιο. Λοιπόν, ο Στιβ λέει και μια προσευχή στην Παναγία που λέει υπέρμαχο στρατηγών και ήταν προσευχή της Αθηνάς που άλλαξαν στα λατινικά. Πολύ ωραίος ο Στιβ, παιδιά. Τι υπερμάχο, σύμφωνα με αυτόν λοιπόν, το ότι υπερμάχο ήταν προσευχή στην Αθηνά. Ο Νικ Τρίμις λέει πρώτη φορά μπαίνω στο κανάλι σου και τυχαία σε ευρικά εξήγησέ μου ποια είναι η ιδεολογία σου. Η ιδεολογία μου είναι ξεκάθαρη, Νικ. Δεν είμαι 12θεος, δεν είμαι χριστιανός. Είμαι όμως αρχαιολάτρης, είμαι αρχαιοκεντρικός, πώς να το πω, ελληνοκεντρικός και πρεσβεύω οτιδήποτε έχει σχέση με τον ελληνικό τρόπο ζωής και την ελληνική φιλοσοφία. Εντάξει. Και σε αυτό φυσικά συμπεριλαμβάνεται και η ανοχή όλων των υπόλοιπων λαών του πλανήτη, όπως ακριβώς πρέσβευε και ο Μέγας Αλέξανδρος, ξέρετε, να αποδεχτούμε τους πάντες. Εντάξει, τους πάντες. Ο δωδεκαθεϊσμός, λέει ο Δημήτρης Μωυσιάδης, έχει λογική? Δεν μπορώ να απαντήσω, έχει πεθάνει αυτή η θρησκεία. Δεν μπορώ να απαντήσω. Λοιπόν, καλησπέρα καταρχάς και στο Σωτήρη τον Χατζή. Πρώτη φορά είναι που μετά από τόση ώρα μπήκε. Λοιπόν, παιδιά, μην ξεκινήσετε για εμβόλια και βλακίες. Εντάξει, αυτό δεν είναι καν η σημερινή μας κουβέντα. Προσπαθώ να βρω πράγματα που να λέτε που να έχουν σχέση με αυτό το οποίο συζητάμε σήμερα. Σωστός φίλε μου, και εγώ τυχαία σε βρήκα, λέει ο Στιβ, και ο Νικ Τρίμις λέει τέλεια, αναφερόμενος σε αυτό το οποίο ανέφερα μόλις τώρα. Φυσικά παιδιά και δεν είμαι 12θεος, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Απλά αν θέλετε θα σας το κάνω μια μέρα και σε ένα βίντεο, εντάξει, για να το καταλάβουν κάποιοι ότι ο θετικός, εγώ είμαι αυτός, ο θετικός δεν είναι 12θεος. Εντάξει, αλλά δεν είμαι και χριστιανός. Να είμαστε. Όπως λένε οι Ινδοί. Ο θετικός είναι θετικός σε ενέργεια, είναι πάντα χαρούμενος ή σχεδόν πάντα, όταν δεν θέλει να γκρεμίσει όλη τη γη που τον περιβάλλει. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα ψάχνω πάρα πολύ παιδιά την αρχαία Ελλάδα. Όποιος θέλει μετά, πάει στο κανάλι, πατήστε θετική ντοπαμίνη, πάντε στο κανάλι, κάντε εγγραφή, χτυπήστε το κουδούνι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Δείτε τι βίντεο κάνω, δείτε, μην γράφετε μόνο, γράφετε μόνο. Δείτε τι βίντεο κάνω, ποιος είμαι, τι πρεσβεύω, εντάξει, και μετά αποφασίστε για μένα, μετά. Αλλά δείτε 5, 6, 10 βίντεο να καταλάβετε ποια είναι η φιλοσοφία μου, τι έχω φτιάξει μέχρι στιγμής στο κανάλι, πόσο προχώρησα και πόσο προχωράω, και μετά θα τα πούμε όλα τα υπόλοιπα. Για να δούμε. Να δω λίγο τι γράφετε. Στέλιος, αδελφέ, πες γνώμη για τους Ίωνες. Θεωρητικά νομίζω Μικηναίοι είναι ταξιδιώτες, πλεύσαν προς τη Μαύρη Θάλασσα και το καθεξής. Άλλη φορά αυτά, Στέλιο μου, άλλη φορά αυτά. Είναι μεγάλη κουβέντα, άλλη φορά αυτά. Έχουμε κάνει νήξεις σε όλα μας τα βίντεο, αλλά άλλη φορά. Λοιπόν, δεν μιλάμε παιδιά για μπόλια, ξεκαθαρίζουμε. Λοιπόν, ο Βαγγέλης λέει: ο κάθε βλάκας έχει κάνει κανάλι και οι άλλοι βλάκες παρακολουθούν. Δεν έχει καμία ελπίδα. Του κάνεις mich mal να σου πω στην αλήθεια, Βαγγέλη. Δεν ξέρω βέβαια αν αναφέρεσαι σε μένα. Aber richtig, du kannst mich kreuzweise am Arsch lecken. Η απάντησή μου για σένα, εντάξει. Λοιπόν, ο Στιβ λέει: γι' αυτό πάμε κατά διαόλου, διότι δεν ασχολούμαστε με την ιστορία μας. Πολύ σωστά. Λοιπόν, αδελφέ, μια γνώμη για τον εθνικισμό. Εγώ προσωπικά αυτό δηλώνω. Ο εθνικισμός είναι για άλλο βίντεο. Όχι, δεν τον ασπάζομαι. Και όχι ότι δεν τον ασπάζομαι επειδή είμαι φλόρος. Θα δεις για ποιο λόγο δεν τον ασπάζομαι σε άλλο βίντεο. Τι κακό μπορεί να κάνει ο εθνικισμός. Ο εθνικισμός είναι αυτός που δημιούργησε, Νικ Τρίμη μου, την μικρασιατική καταστροφή.
Πιο συγκεκριμένα είχαν πάθει εθνικιστικοπάθεια οι Τούρκοι. Εντάξει, και καταλήξαμε εδώ. Εντάξει, και επειδή είχαν προηγηθεί κάποια άλλα σκηνικά. Λοιπόν, τώρα, γιατί ο Χριστός είχε παιδιά 12 μαθητές, αφήστε αυτό, εντάξει. Αυτό είναι άλλο Παπαευαγγέλιο, δεν μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, Κανακάρη μη δίνει σημασία. Λοιπόν, Θόδωρος Παντελίδης, άποψη για τις τουρκικές φυλές, Αφσάρ Τσέπνη. Δεν έχω ιδέα ποιοι είναι αυτοί οι δύο, όμως θα πρέπει Θοδωρή μου να τα πούμε αυτά στο μέλλον. Εντάξει, να μου το θέσεις. Γενικώς λέει οι τρεις μονοθεϊστικές θρησκείες είναι aggressive, λέει ο Άγγελος, δηλαδή επιθετικές, και θεωρούν ότι ξεφεύγει από τη γραμμή του δώματος εχθρικό. Εντάξει, διότι έχουν προπάτορα τον Αβραάμ. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος λέει φυσικά παιδιά να βρεθούμε κάποια στιγμή να φάμε και να πιούμε, εννοείται. Λοιπόν, Κόιλε, ich denke wir müssen uns treffen, λέει ο Μιχελάντζελος πιτσερία, αλλά δεν ξέρω φυσικά σε ποιον αναφέρεται. Λοιπόν, ο Κανακάρης λέει είναι μέσα. Ας μας πει λίγο και ο Κανακάρης από πού είναι και από πού γράφει. Εν τω μεταξύ έχει πάρα πολλή ώρα να απασχοληθώ λίγο με τους ψήφους σας. 363 ψήφοι, το 50% που υπερτερεί λέει όχι καθόλου εφικτή μια Έλληνο-τουρκική συμμαχία. Το 18% μόλις λέει ίσως στο μακρινό μέλλον. Το 16% στην εποχή μας δύσκολο και άλλο 16% ναι πολύ. Όπως λοιπόν βλέπετε παιδιά, μόλις το 34% λέει ότι είναι εφικτή ή στο μέλλον, μόλις, ο ένας στους τρεις δηλαδή Έλληνες, και οι 2 στους 3 Έλληνες λένε ότι ή δεν είναι καθόλου εφικτό ή ότι στην εποχή μας δεν είναι καθόλου εφικτό. Απογοητευτικό. Απογοητευτικό γιατί δείχνει και εκεί τι γίνεται και εδώ τι γίνεται. Και το ξαναλέω, αν δεν υπήρχαν οι θρησκείες στη μέση, τα ποσοστά αυτά όλα θα ήταν αυξημένα. Πάμε. Στέφανος. Ο Στέφανος την είπε πάλι. Λοιπόν, ο Στέλιος λέει, αδερφέ, γιατί υπήρξαν οι Σελτζούκοι, αυτά τα δαιμονικά Οθωμανικά φύλλα και οι Τάταροι. Οι Σελτζούκοι ήταν δαιμονικά Οθωμανικά φύλλα και γιατί υπήρξαν. Θα το αφήσουμε για άλλο βίντεο, αλλά δαιμονικά θα πρέπει να μου το αναλύσεις. Γιατί τα θεωρείς δαιμονικά από τη στιγμή που και τα ελληνικά εδώ σφάζονταν μεταξύ τους. Σφάζονταν. Δεν θα σφάζανε οι ξένοι τους ξένους για να επιβιώσουν όταν τα ελληνικά, το ξαναλέω, σφάζονταν μεταξύ τους και μαχαιρόνταν μεταξύ τους. Δεν είναι δύσκολη ερώτησή μου. Στέλιο, απλή είναι. Πάμε. Κωνσταντίνος, η αλήθεια είναι στον Ερμή τον Τρισμέγιστο. Μεγάλη κουβέντα. Για άλλη φορά. Επόμενος. Νίκη. Στην Γερμανία πολλές Ελληνίδες έχουν παντρευτεί Τούρκους. Εγώ ξέρω ήδη λέει 3. Βαφτίστηκαν χριστιανοί οι γαμπροί, αλλά δεν τρώνε σουβλάκι. Δεν πειράζει. Μικρό το κακό. Εντάξει. Νίνα Γεωργίου. Αχ, πού είσαι Νίνα? Πήγαινε να κοιμηθείς καλέ μου, θέλεις και εσύ να μαζέψεις πρόβατα, θα βρεις πάρα πολλούς του λόγου σου, λέει η Νίνα. Καλά κάνω. Αλλά η μόνη διαφορά, Νίνα, με το παπαδαριό είναι ότι εγώ δεν μαζεύω πρόβατα, να ξέρεις. Φάτο λοιπόν. Εντάξει, εγώ δεν μαζεύω πρόβατα, ούτε χτίζω στρατό όπως η Χρυσή Αυγή. Αν μπορεί να θεωρηθεί όμως ότι χτίζω έναν πνευματικό στρατό, αυτό μπορείς να το εκλάβεις ως ναι, ότι χτίζω έναν ελληνικό πνευματικό στρατό, τον οποίο φυσικά δεν θα εργαλειοποιήσω όπως εργαλειοποίησε ο Κύριλλος το δικό του πλήθος για να σφάξει την Ιπατία. Εσύ που είσαι και γυναίκα, ντροπή σου. Τράβα να δεις το βίντεο που έκανα για την Ιπατία πριν μας πεις τα δικά σου εκεί τα διάφορα, ότι μαζεύουμε πρόβατα του λόγου μου. Μαζεύεις πρόβατα του λόγου σου, όπως το είπες τώρα. Εντάξει, διότι καλός ή κακός τα πρόβατα που μαζεύω εγώ στο κανάλι δεν είναι σαν και σένα. Έχουν εγκέφαλο, έχουν αιμοσύνη, και γι' αυτό εσύ θα πας ξανά εκεί με τους φίλους σου
Λοιπόν, να πιστεύεις ότι υπάρχει ένας σατανάς ο οποίος είναι ανύπαρκτος και ένας Ιησούς ο οποίος θα σε θεραπεύσει όταν θα σου κοπεί το πόδι, που ποτέ δεν έχει γίνει αυτό το πράγμα, και κοιμήσου εσύ καλά. Πάμε. Κοιμισμένοι. Λοιπόν, Ηλίας Σούλης, αδερφέ τι πίνεις, γεμιστό κάνεις ή σ' αρέσει το σπάσιμο? Δεν μπορώ να απαντήσω πραγματικά σε πράγματα τα οποία είναι μισογραμμένα στα ελληνικά. Εντάξει. Λοιπόν, gib mal unauffällig deine Daten, λέει ο Μιχελάντζελος. Σε ποιον αναφέρεσαι? Γιάννης Λυκόδημος, κάδμος καδμία, αλλιώς θύβα. Λένε ότι είχαν κρόνια νοοτροπία και πάντα κρατάω επιφυλάξεις σε όλα όσα γνωρίζω που δεν είναι πάρα πολλά, λέει ο Γιάννης. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη, που επιτέλους ένας άνθρωπος στο κανάλι έκανε ένα ωραίο σχόλιο. Λοιπόν, εγώ όμως το ξαναλέω, για ποιο λόγο οι Έλληνες δεν βάζουν όνομα κάδμος. Λοιπόν, πάμε. Στέλιος. Όχι, πού πήγε? Στέλιος. Ναι, δεν λέω, αλλά τότε επί Βυζαντίου γιατί να μας επιτεθούν και γιατί να κατεβούν οι Οθωμανοί με αυτές τις τόσο εχθρικές προθέσεις? Γιατί τότε υπήρχε πείνα. Πείνα. Το ξέρεις ότι μόλις 9 γεύματα, 9 γεύματα χωρίζουν τον κόσμο από την καταστροφή? Και 9 γεύματα. Όποιος παραλείψει, λέει, 9 γεύματα είναι ο πιο επικίνδυνος άνθρωπος του κόσμου. Γιατί βαράει κόκκινο η αδρεναλίνη και θέλει να φάει. Και μέχρι και κανίβαλος θα γίνει όταν πεινάει πολύ, γιατί μπορεί να ξεσκίσει το στομάχι με τα γαστρικά υγρά που έχει σχεδόν τα πάντα. Το ήξερες, Στέλιο μου? Όχι. Άρα λοιπόν ποια ήταν η αιτία που κάνανε οι Οθωμανοί, όπως και οι Σπαρτιάτες πόλεμο με τους Καλαματιανούς, όπως και οι Αθηναίοι με τους Σπαρτιάτες? Η πείνα. Η ανάγκη για αυτάρκεια. Εντάξει, η ανάγκη για αυτάρκεια. Αυτό ήταν που πάντα σε έκανε να πολεμάς. Και σκέψου ότι εκείνοι ήταν και στα βάθη της Ασίας. Εντάξει, δεν είχαν καλό κλίμα, ψοφούσαν της πείνας. Άρα ένας λόγος παραπάνω να βλέπουν πάντα τα εδάφη με άλλο μάτι. Πάμε. Ωραία ερώτηση ο Στέλιος Πασχέντης. Πολύ ωραία ερώτηση. Στίβ. Όλα αυτά τα έχουν φτιάξει Εβραίοι επειδή οι Μακεδόνες είχαν κατακτήσει τις 12 φυλές των Εβραίων, αλλά υπήρχε μια 13η που ήταν κρυφή, την διοικούσαν οι Μακαβαίοι και μετά δεν καταλαβαίνω τι λέει, για να μας τιμωρήσουν. Λοιπόν, το έχω διαβάσει αυτό κάπου, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Άποψη για τους Μπεκτασίδες, λέει ο Θόδωρος. Θα το δούμε σε επόμενο βίντεο. Για τους Μπεκτασίδες, ούτε καλοί είναι ούτε κακοί είναι. Νομίζω πως είναι μετριοπαθείς σχετικά μουσουλμάνοι οι Μπεκτασίδες. Έχουν βέβαια και αυτοί δικές τους πολιτικές σκοπιμότητες. Πολιτικό Ισλάμ είναι ο Μπεκτασισμός, αλλά θα το δούμε. Λέει οι χριστιανοί που λέει να γυρίσεις και το άλλο μάγουλο, λέει ο Αναστάσης. Ναι, σιγά μη γυρίσω και το άλλο το μάγουλο. Μπορεί να βγάλω κάνα μαχαίρι. Μπορεί να βγάλω από εντός τιά μου κάνα μαχαίρι και να του το καρφώσω. Να γυρίσω και το άλλο το μάγουλο αποκλείεται. Πάμε. Σημαντικό το γκάλοψου, φίλε. Όντως υπάρχει προπαγάνδα θρησκείας που προσπαθεί να διατηρήσει την αντιπαλότητα. Επί της ουσίας ο λαός των δύο κρατών δεν έχει πρόβλημα μεταξύ των, λέει ο Περικλής. Ίσως το καλύτερο σχόλιο το οποίο διάβασα την τελευταία ώρα. Λοιπόν, ο Μαργαρίτης λέει, μας αποκάλεσες πρόβατα τώρα? Πλάκα σε κάνω. Γιατί ξέρεις, δεν ήμουν εγώ. Είναι το κλασικό αυτό που κάνουν οι χριστιανοί. Δεν ήμουν εγώ. Δεν ήμουν εγώ. Λοιπόν, πάμε λίγο με τον... Καλά δεν τρέπονται, λέει, να λένε τα σχόλια. Σούταρε την μωρέ, λέει. Λέει η Νίκη. Νίκη, αν είχα σαν και εσένα άλλες 5-6 πασπίστριες, πίστεψέ με, δεν θα ήθελα τίποτα άλλο στη ζωή μου. Εντάξει, και φυσικά και την αξαπέστειλα κατευθείαν. Λοιπόν, ήταν το Βυζάντιο ελληνικό. Τότε γιατί πολεμούσε τους Έλληνες, λέει ο Σωτήριος? Δεν είναι ακριβώς έτσι ότι το Βυζάντιο πολεμούσε τους Έλληνες, όσο το ότι η θρησκεία πολεμούσε τους Έλληνες εθνικούς. Έτσι. Απλά η θρησκεία κάποια στιγμή είχε κερδίσει έδαφος και στους Βυζαντινούς αυτοκράτορες και έγινε αυτό. Πάμε. Ρε θετικέ, μην τους δίνεις ενέργεια, τουλάχιστον
Όχι σε όλους, λέει ο Μπόσουπ. Εντάξει, έχεις δίκιο σε αυτό. Είμαι ακόμα σχετικά νέος, εντάξει. Άννη. Όταν μπαίνει το χρήμα στη μέση και συμφέροντα, ναρκισσισμός και εθνικισμός από τα βάθη των αιώνων, άλλοι σκοτώνταν είτε με εμφύλιους είτε με παγκόσμιους. Πολύ ωραίο το μήνυμα της Άννη, ωραίο. Λοιπόν, ο Μαργαρίτης λέει 381 ψήφοι σπάνε τα ρεκόρ. Όντως και με το live σήμερα σπάνε από ό,τι βλέπω τα ρεκόρ, αλλά δεν γίνεται για αυτό το λόγο. Απλά δεν μπόρεσα, παιδιά, να συνεχίσω το live. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει, διότι μετά τόσα πολλά σχόλια δεν προλαβαίνω να συνεχίσω αυτά τα οποία ήθελα να διαβάσω. Και μου τελειώνει και το νερό σε λίγο. Κάτι ωραίο λέει ο Μαργαρίτης τώρα. Αυτάρκεια, αυτονομία, ελευθερία, οι τρεις προϋποθέσεις των πόλεων κρατών. Κάτι που η Ελλάδα δεν έχει ονειρευτεί καν, δυστυχώς, σωστά. Λοιπόν, σήμερα το φεγγάρι. Ποιος το λέει αυτό? Σήμερα το φεγγάρι είναι γεμάτο, βγαίνουν οι καλικάντζαροι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Επόμενο. Βασίλειος Νταβέτας. Για τους διωγμούς των χριστιανών κατά των Ελλήνων και τα εγκλήματα μπορούμε να διαβάσουμε και να μάθουμε από επίσημους χριστιανούς ιστορικούς. Κάποιοι εξαρτώνται χριστιανοί. Επίσης από τον Σάθα, λέει ο Βασίλειος. Γεια σου, Βασίλειε. Νομίζω πως είναι πάρα πολύ πετυχημένο το σχόλιο σου. Θα μπορούσαν κάλλιστα να εγκατασταθούν σε μια νότιο-ανατολική χώρα και δεν θα είχαν πρόβλημα. Υπήρξαν και τόποι με τροπικό κλίμα με πολύ καλές συνθήκες, έτσι. Εκείνη την εποχή όχι. Στέλιο. Εκείνη την εποχή όχι. Και δεν μπορούσαν να πάνε πουθενά αλλού, διότι πάνω υπήρχαν οι Ρους. Αριστερά υπήρχαν οι Κινέζοι, κάτω υπήρχαν τότε οι Πέρσες, οι Μύδοι, οι Αχεμενίδοι. Τότε ήταν πανίσχυροι οι Πέρσες, ανέκαθεν ήταν ισχυροί. Αργότερα όμως, όταν τους είχαν κατακτήσει οι Έλληνες, είχαν πέσει και αυτοί φυσικά, εντάξει. Αλλά μετά ανέβηκαν οι Ρωμαίοι, οι οποίοι Ρωμαίοι, έχεις δει καθόλου τον χάρτη, Στέλιο, της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας? Ήταν τεράστιος. Να στον δείξω. Να στον δείξω. Περίμενε. Για κοίτα εδώ πέρα. Για κοίτα λίγο πού μπορούσαν να πάνε λοιπόν οι Οθωμανοί. Γιατί κάποια πράγματα, παιδιά. Τώρα ο Στέλιος κάνει μια ερώτηση βέβαια πάρα πολύ καλή. Αλλά και εγώ επειδή συμπάσχω με όλους τους ανθρώπους. Πάρτε το λίγο. Λοιπόν, ρε παιδιά, πέστε μου λίγο κάτι. Πού μπορούσαν δηλαδή να πάνε οι Οθωμανοί? Για πέστε μου εσείς. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Ρους. Πού μπορούσαν να πάνε οι Οθωμανοί όταν ο άλλος εδώ πέρα τα είχε κατακτήσει όλα? Κοιτάξτε εδώ. Εντάξει. Αγαπητέ μου Βασίλη, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα στη ζωή. Τίποτα δεν είναι μονόπλευρο. Κανένας δεν είναι ο τέλειος στην ιστορία και ο καλύτερος στην ιστορία. Πίστεψέ μου ότι ούτε οι Οθωμανοί θα ήθελαν να σφάζονται και να χάνουν δικούς ανθρώπους, όπως και οι Έλληνες φυσικά. Πόλεμος. Ουκρανία-Ρωσία τώρα. Ίδια φυλή. Τους βάλανε οι Αμερικάνοι με τον δοσύλλογο Ζελένσκι να σκοτώνονται μεταξύ τους, παιδιά. Το καταλαβαίνετε αυτό? Με τον δοσύλλογο τον Εβραίο τον Ζελένσκι τους βάλανε οι Αμερικάνοι τους Ρους να σκοτώνονται μεταξύ τους. Το καταλαβαίνετε αυτό? Πάμε. Βλέπεις λοιπόν, Στέλιο, ο χάρτης αυτός είναι τεράστιος, έτσι, και τώρα δεν μπορώ να τον δείξω και ολόκληρο. Φαντάσου λοιπόν όλα αυτά εδώ πέρα. Πού να πήγαιναν οι άνθρωποι? Πού να πήγαιναν? Κοίτα εδώ. Εδώ ήταν η Πάρθη. Εντάξει. Άλλοι. Πάνω οι Ρους. Δεν υπήρχε, παιδιά, περίπτωση. Μόνο προς τα εμάς θα έρχονταν αυτοί όλοι. Όπως καταλαβαίνεις λοιπόν, Στέλιο μου, ήταν επακόλουθο, φυσικό επακόλουθο να γίνει αυτό το πράγμα. Πάμε. Επόμενος. Dein Blick auf Griechenland ist erfrischend und ist belesen, λέει ο Μιχελάντζελο, αλλά σε ποιον αναφέρεται δεν ξέρω. Λοιπόν, σήμερα έχουμε ημισελληνοειδές φεγγάρι, θα είναι γεμάτη νύχτα, λέει ο Μαργαρίτης. Λοιπόν, για να δω λίγο, παιδιά, έχει μείνει τίποτα άλλο το οποίο δεν το είπα σήμερα, διότι πραγματικά είπα πάρα πολλά? Όχι, έμεινε ακόμα ένα άρθρο, δυστυχώς, παιδιά. Και είναι και μεγάλο. Όχι, δεν το λέω.
Δυστυχώς αυτό θα το χάσετε. Ένα μόνο θα σας πω. Για να δούμε λίγο. Ένα μικρό θα πω. Λοιπόν. Αποκάλυψη ότι χιλιάδες Τούρκοι παιδιά έχουν προγόνους ντόπιους από άλλες χώρες. Συμπεριλαμβανομένων πολλών στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οδήγησε σε χιλιάδες έρευνες και αιτήσεις από Τούρκους να πάρουν διπλή υπηκοότητα, ειδικά σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πιο συγκεκριμένα βρήκαν οι Τούρκοι ότι έχουν τεράστιες πιθανότητες καταγωγής από Ελλάδα, Ρουμανία, Βουλγαρία, Βοσνία, Ερζεγοβίνη, παιδιά. Απίστευτο, έτσι. Λοιπόν, αυτό βέβαια το άρθρο που σας διάβασα τώρα, να ξέρετε, είναι υπερτεράστιο, είναι πάρα πολύ μεγάλο, είναι πολύ μεγάλο όντως. Θα το αφήσουμε για άλλη φορά, πολύ πιθανόν. Πάντως, από ό,τι καταλαβαίνω, υπήρχαν και πάρα πολλοί Τούρκοι, να ξέρετε, που είχαν αρμένικη καταγωγή. Εντάξει, αρμένικη, κάτι που το έχουν ψηλοαφήσει. Hat mich gefreut dabei zu sein, λέει ο Μιχελάντζελος Πιτσαρία. Λέει, χάρηκε πάρα πολύ, λέει, που ήταν, λέει, στην παρέα μας. Εμείς χαρήκαμε πάρα πολύ, να ξέρεις, καταρχάς, διότι ήσουν μια πάρα πολύ καλή παρεούλα. Εύχομαι καλό βράδυ. Η Ορθοδοξία δεν προπαγανδίζει κανέναν, λέει ο Δημήτρης. Αλήθεια. Ποιος πηγαίνει με ιεραποστόλους σε όλη τη γη? Πάμε παρακάτω. Θετική, έχεις σκοπό να πιάσει το τρίωρο? Όχι, δεν έχω σκοπό να πιάσω το τρίωρο. Η αλήθεια είναι ότι το βίντεο για μένα έχει ολοκληρωθεί και όπως ξέρεις έχουμε κάνει άλλες φορές τρίωρο, οπότε σήμερα δεν χρειάζεται. Κωνσταντίνε μου, θα ήθελα να είσαι λίγο πιο ευγενικός. Μην το κάνεις αυτό το πράγμα. Εντάξει. Σε παρακαλώ πολύ, δηλαδή. Λοιπόν. Πάμε λίγο να δούμε τι λέει ο Στέλιος. Παιδιά, εντάξει, όχι τέτοια. Πιστεύεις, αδερφέ, να γίνει αλλαγή συνόρων? Λες η Ελλάδα κάποια στιγμή να μεγαλουργήσει? Όχι. Όχι. Δεν θα μεγαλουργήσει, Στέλιο μου, η Ελλάδα. Θα μικρολουργήσει. Με ποιους? Μια χώρα, Στέλιο, για να μεγαλουργήσει χρειάζεται μεγάλο πληθυσμό. Πρώτον. Δεύτερον, για να μεγαλουργήσει μια χώρα χρειάζεται σκληρό πληθυσμό, δυνατό, ετοιμοπόλεμο, μάχημο. Δεν θέλει μια χώρα σαν την Ελλάδα, 11 εκατομμύριο, δηλαδή τόσο λίγοι σε πληθυσμό, να είμαστε σαν ζελεδάκια και soft, σαν μπαλίτσες. Με ποιους? Με τους κυλαράδες που κυκλοφοράνε έξω. Βλέπω στρατός και αστυνομία και πυροσβεστική και παντού. Οι πιο μάχημοι είναι στην πυροσβεστική, μην το γελάτε. Υπάρχουν περισσότεροι κυλαράδες στην αστυνομία και στο στρατό παρά στην πυροσβεστική. Και αυτό είναι προς τιμήν πολλές φορές, παιδιά, της ΠY, και μπράβο τους. Λοιπόν, με τους κυλαράδες τους Έλληνες, αν δεν είσαι γυμνασμένος, αν δεν έχεις μυαλό ξηράφι, αν δεν διαβάζεις καθημερινά αρχαίους Έλληνες, αν δεν ακονίζεις το μυαλό σου, αν δεν μορφώνεσαι επιστημονικά, αν δεν ξέρεις να μιλάς ελληνικά, πώς θα μεγαλουργήσεις και θα διαπρέψεις? Με τι? Με τι? Με ντογανιά? Δεν γίνεται. Λοιπόν, πάμε. Στο Φιδονήσι, ποιος το γράφει αυτό? Στο Φιδονήσι που απελευθερώθηκε πρόσφατα πριν λίγες ημέρες είναι θαμμένη η σωρός του Αχιλλέα. Πού είναι το Φιδονήσι και πότε απελευθερώθηκε πρόσφατα? Αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ σαν είδηση, πολύ ωραία πληροφορία. Ο Κωνσταντίνος λέει η Ελλάδα θα μεγαλουργήσει αν κάνει συμμαχία με την Τουρκία. Νομίζω, Κωνσταντίνε, ότι πολύ λίγοι ακούνε αυτό το οποίο λες τώρα, αλλά είναι κάτι το οποίο το έχουν πει ίσως οι μεγαλύτεροι στρατηγικοί αναλυτές του παγκόσμιου χάρτη, ότι αν η Ελλάδα και η Τουρκία ήταν σύμμαχοι θα μιλούσαμε για 100 εκατομμύρια πληθυσμό, θα μιλούσαμε για πετρέλαιο, αέριο, όλα δικά μας, θα μιλούσαμε για τουρισμό, θα μιλούσαμε για τα πάντα. Αλλά τώρα είμαστε στα μαχαίρια επειδή οι Αμερικάνοι είναι όπως πάντα οι φοβερότεροι πράκτορες στον κόσμο και μπορούν να κάνουν παρίσφρηση στις χώρες μας και να μας διαλύσουν. Εντάξει, πάμε. Η Ελλάδα δεν χρειάζεται να κατακτήσει εδάφη για να μεγαλουργήσει, λέει στον Στέλιο ο Δημήτρης. Πάρα πολύ σωστή παρατήρηση, αλλά δεν μπορεί να
μεγαλουργήσει η Ελλάδα μας έτσι όπως είναι τώρα, διότι όλα της τα μυαλά τα στέλνει ένα στο εξωτερικό. Καληνύχτα και στην Άννη, παιδιά που μας καληνυχτίζει. Δεν μπορεί μια χώρα με 600 και 800 ευρώ να μεγαλουργήσει, ούτε όταν στέλνει τα παιδιά της στο εξωτερικό μπορεί να μεγαλουργήσει. Αυτό σημαίνει πως δεν έχει αυτάρκεια και δεν έχει τι άλλο, ισονομία, αξιοκρατία. Εντάξει, δεν υπάρχουν οι άριστοι στην Ελλάδα που κυβερνάνε. Κυβερνάνε στην Ελλάδα οι βυσματικοί, όχι οι άριστοι. Εντάξει, ξεκάθαρο. Λοιπόν, παιδιά, τι άλλο τώρα. Αυτά που γράφει ο Στίβ, παιδιά, για το ελληνικό αλφάβητο, Στίβ μου, είναι για άλλη φορά. Είναι τεράστια αυτά που γράφεις τώρα. Θα τα δούμε όμως άλλη φορά. Λοιπόν, βέβαια πλέον οι Έλληνες έχουν αποδυναμωθεί και από πνεύμα. Πλέον λίγοι γυμνάζονται και έχουν μεγάλη πειθαρχία. Μακάρι όλοι οι Έλληνες να βάλουν τη λογική μπροστά. Οι περισσότεροι βάζουν το συναίσθημα. Εγώ βάζω τη λογική μπροστά, αγαπητέ μου φίλε Στέλιο. Και όπως έχεις καταλάβει, δες τι λέει λίγο καταρχάς η Άννη πριν φύγει. Πρόβατα έγιναν οι Έλληνες, έσκυψαν το κεφάλι και απλά ανέχονται, λέει η Άννη. Μπράβο. Αυτό ακριβώς είναι, παιδιά. Λοιπόν, οι Ιεραπόστολοι κηρύττουν το λόγο του Θεού, δεν κάνουν προπαγάνδα. Μα το ίδιο πράγμα μου λες τώρα. Αυτό ακριβώς είναι. Όταν ο λόγος του Θεού, ποιος λόγος του Θεού ρε παιδιά, ρε παιδιά. Ποιος λόγος του Θεού? Ακούς κανένα να μιλάει? Σε ρωτάω. Ακούς κανένα να μιλάει? Ή δεν ακούω εγώ καλά? Πρέπει να πάω στο γιατρό, στον οριλά? Ακούς κανένα να μιλάει, να λέει το λόγο του Θεού? Βάρη, τρέξιμο, διάβασμα, φαγητό θρεπτικό και τεστοστερόνη. Νομίζω πως τα είπες όλα, Κωνσταντίνε. Τα κάνω όλα αυτά καθημερινά, να ξέρεις. Πάμε παρακάτω. Πολλά φιλοτουρκικά ακούω εδώ μέσα. Γιατί έτσι? Γιατί δεν έχεις καταλάβει μάλλον τι γίνεται, Νικ. Μάλλον δεν έχεις καταλάβει τι γίνεται. Και μάλλον δεν έχεις καταλάβει και τόση ώρα που μιλούσαμε. Κάτσε, γιατί έχω ψοφήσει. Δεν έχεις καταλάβει τόση ώρα που μιλούσαμε γιατί μιλούσαμε. Πάνε λίγο πίσω στο αρχικό το βίντεο, δες το από την αρχή και θα καταλάβεις τι λέγαμε στις πρώτες 2 ώρες. Διότι μπήκες πάρα πολύ αργά. Θόρης, και το 40 ίδιοι ήμασταν κιλαράδες. Όχι, φίλε μου. Όχι, φίλε μου. Όχι. Μισό λεπτό λίγο. Περίμενε. Εδώ σε έχω, περίμενε. Πάμε. Για περίμενε να δούμε λίγο. Για να πάρουμε αυτήν εδώ π.χ. τη φωτογραφία. Για να δούμε. Είναι όλοι αυτοί χοντροί? Αυτό το οποίο νομίζεις ότι είναι χοντροί και κιλαράδες, ποιος το είπε αυτό? Το είπε ο Θόρης, το είπε αυτό. Λοιπόν, πούντο ρε παιδιά. Πήγε ρε. Απίστευτο. Λοιπόν, αυτό που βλέπεις λοιπόν τώρα να φαίνεται σαν κοιλιά, δες καταρχάς στη μέση πόσο λεπτή είναι. Ξέρεις τι είναι? Είναι το σακάκι τους. Ο μόνος που είναι παχής είναι τέρμα δεξιά, μπορείς να τον πεις. Και ίσως και ο άλλος που είναι λίγο πιο δεύτερος από δεξιά. Να δούμε και άλλη εικόνα. Λοιπόν, να δούμε και εδώ.
Εντάξει. Με εξαίρεση, παιδιά, τον πρώτο, ο οποίος φαίνεται από το πρόσωπο αυτό που λέμε σήμερα μπούλης, δέστε όλους τους υπόλοιπους από πίσω. Εντάξει. Και άμα πάρω σήμερα φωτογραφίες και τις δείξω, θα καταλάβετε ποιοι είναι κυλαράδες σήμερα. Πάμε. Το Φιδονήσι είναι πάνω στην Ουκρανία, λέει ο Βαλάντης. Μ' αρέσει ο Βαλάντης, άρα εκεί υποτίθεται ότι βρέθηκε ο τάφος του Αχιλλέα. Αυτό με τώρα, παιδιά, μου βάζετε τρελά στο μυαλό και πραγματικά, επειδή ξέρετε κάποιοι ότι έχω τρέλα με την αρχαιολογία, ευχαριστώ πάρα πολύ που μου το λέτε. Λοιπόν, Φιδονήσι, αλλιώς Λευκή. Λευκή ή Λευκή Βαλάντη στην αρχαία Ελλάδα. Μπράβο σου, Βαλάντη, για την πληροφορία. Φανταστικός. Λοιπόν, ο Παπουτσής λέει η Ελλάδα θα μεγαλουργήσει με τους θετικούς. Το ελπίζουμε αυτό, Παπουτσί μου. Ακόμα τα πράγματα είναι παράξενα με τους θετικούς. Βλέπω ότι κάποιοι ακόμα είναι λίγο μπρος πίσω, αλλά τους κουρδίζουμε λίγο να καταλάβουν τι σημαίνει. Λοιπόν, das ist die Schlangeninsel, die vor ein paar Tagen noch von der Ukraine kontrolliert wurde, λέει ο Michelangelo Spezzaria. Die russische Marine mit Landung von Marines haben gleich am ersten Tag diese erobert. Λέει λοιπόν, παιδιά, αυτό που λένε για τον τάφο του Αχιλλέα, ότι βρίσκεται, λέει, σε μια, από ό,τι καταλαβαίνω τώρα, σε ένα νησί, λέει, το οποίο είναι φιδοειδές, εξού και Φιδονήσι, όπου εκεί πέρα οι Ρώσοι έκαναν την κατάληψη πριν από λίγες ημέρες. Βασιλική Τσάτσι, καλησπέρα σας. Δεν πρέπει να ξεχνάτε ότι οι πιτροκοκρατίες κάθε 11 χρόνια γίνονταν και ένα παιδομάζωμα. Περνούσαν και παίρναν το πρώτο παιδί από κάθε οικογένεια, τα πήγαιναν στην Τουρκία. Το ξέρουμε, το αναφέραμε προηγουμένως και θα κάνουμε και ξεχωριστό βίντεο για το παιδομάζωμα στο μέλλον. Πάτροκλος και Αχιλλέας στο Φιδονήσι, λέει ο Σωτήρης. Παιδιά, θα το ψάξω όσο τίποτα άλλο. Θα το ψάξω. Αυτό με ενδιαφέρει πολύ. Στα σύνορα με τη Ρουμανία, άρα δυτικά πέφτει. Και τι δουλειά είχε, ρε παιδιά, ο Αχιλλέας και ο Πράκτορας μετά από το Ήλιον και ο Πάτροκλος μετά. Έχω κουραστεί. Να θαυτούν τόσο μακριά στο Φιδονήσι. Μου κάνει εντύπωση. Πάμε. Οι αρχαίοι μας πρόγονοι επί Ομήρου σκέφτονταν κατά φρένα και κατά θυμό, λέει ο Περικλής. Δύσκολα μου βάζεις μετά από 2,5 ώρες live. Λοιπόν, πού τους βρίσκεις αυτούς τους καμένους δογματικούς, με λέει ο Σωτήρης. Δεν τους βρίσκω, βλέπουν το live και μπαίνουν, να ξέρεις, δεν είναι δική μου. Δεν είναι δική μου αυτή, να ξέρεις. Οι πιο πολλοί από αυτούς βλέπουν τα βίντεο μου, παιδιά, για τη Ρωσία, και επειδή στηρίζω τον Πούτιν, νομίζουν ότι είμαι κάποιος καμένος χριστιανός. Το τονίζω, παιδιά. Δεν είμαι ούτε εθνικιστής, ούτε καμένος χριστιανός, ούτε δωδεκάθεος. Είμαι ο θετικός. Εντάξει, τέλος. Το τονίζω για όλους. Είμαι ο Γιάννης ο θετικός. Εντάξει, δεν είμαι ούτε εθνικιστής. Εντάξει, είμαι πατριώτης. Δεν είμαι ούτε εθνικιστής, για όσους θέλουν να μου βάλουν τα μπέλιτσα. Δεν είμαι ούτε δωδεκάθεος και δεν είμαι ούτε χριστιανός. Φάτε το. Πάμε. Γρηγόρης, δεν την αφήνουν την Ελλάδα να μεγαλουργήσει εδώ και 2.500 χρόνια. Σωστό. Η Ελλάδα είναι πλούσια με τόσο όχι υδατάνθρακα. Όχι υδατάνθρακα, Στίβ. Νομίζω πρέπει να βιάστηκες. Υδρογονάνθρακα ήθελες να πεις και είπες υδατάνθρακα, γιατί ο υδατάνθρακας είναι αυτό που παίρνει ο θετικός για το γυμναστήριο. Λοιπόν, στο Αιγαίο. Αλλά βλάκες μας αντιπροσωπεύουν. Δυστυχώς δεν έγινε ποτέ η ολοκλήρωση της Επανάστασης του 21. Στέλιος Πασχέντης, οι περισσότεροι Έλληνες γίνονται μαλθακοί και είναι μαλθακοί. Έτσι είναι, αυτή είναι η αλήθεια. Μακάρι να ξυπνήσουν και να αφυπνιστούν οι Έλληνες. Οι περισσότεροι Έλληνες μόνο λόγια, η πράξη ποτέ εφικτή. Μαζί σου σε όλα. Πάμε, nobody. Αφήνω τόση ώρα τον καυγά θρησκόληπτων και γνώστων, αυτών που γνωρίζουν, να περάσει, λέει ο nobody. Εσύ ξέρεις για ποιο λόγο το κάνεις. Πάμε, πάμε. Έχεις άποψη για τον Δία των Ταρτάρων της Κριμαίας? Ξέρω ότι οι Τάρταροι που ζουν στην Νότια Κριμαία έχουν μεγάλη ποσότητα ελληνικού DNA. Μερικοί από αυτούς νιώθουν Έλληνες και μερικοί ζουν στην Τουρκία. Δεν έχω ιδέα, κύριε Παντελίδη, αγαπητέ μου Θόδωρε, για αυτό το πράγμα. Θα πρέπει όμως να μου το ξαναπείς στο μέλλον, διότι όχι θα χαθεί η συζήτηση, θα την ξεχάσουμε και είναι πάρα πολύ σημαντική πληροφορία. Πάμε. Άλλο άριστη και άλλο άχρηστε, λέει
ο Αστέρης. Εμείς τώρα είμαστε στο άχρηστη. Λοιπόν, Μελίνα Νάση. Τέλειος λέει η Μελίνα, αλλά δεν ξέρω σε ποιον αναφέρεται και γιατί αναφέρεται. Αν αναφέρεται σε μένα, ευχαριστώ πολύ. Αν αναφέρεται φυσικά στον Αστέρη για το σχόλιο του, επίσης μπράβο Τίνα. Γεια σου Μελίνα μου, ελπίζω να είσαι καλά. Λοιπόν, ο Στέλιος, παιδιά δεν σας προλαβαίνω. Περίμενε, πω. Το 40 ήμασταν τόσο προπονημένοι στον πόλεμο που και κυλαράδες να ήμασταν μετά από πάνω από 100 χρόνια πόλεμο θα τους είχαμε και σε καροτσάκι, αλλά στείλανε τους Γερμανούς και μας τίναξαν, λέει ο Τάσος, ο Τουατζόγλου, πολύ σωστά, εντάξει. Στου καλεντερίδι το βιβλίο σχετικά με Φιδονήσι, Νικ, νομίζω ότι πρέπει να κοιτάξει ο καθένας να βελτιώσει τον εαυτό του και όχι τον άλλον. Πολύ σωστή παρατήρηση του Νικ, αλλά αναλόγως σε τι αναφέρεται. Ξέρω για τον τάφο του Διομήδη που είναι στο Ισόλε Διομέτε Ιτάλια, λέει ο Θοδωρός. Θοδωρή, οτιδήποτε, αυτά όλα πρέπει να τα... Αυτά όλα, Θοδωρή, περίμενε λίγο. Κοίτα λίγο Θοδωρή. Περίμενε. Αυτό είναι το email μου, παιδιά. Όποιος είναι σαν το Θοδωρή σοβαρός, να μου στείλει στο mail αυτό τις πληροφορίες. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω τι έγινε, δεν το εμφανίζει ποτέ. Λοιπόν, ανέβηκε ανάρτηση για το Φιδονήσι. Τώρα 1 Τρίτου για τον τάφο του Αχιλλέα. Λέει η Άννη, απίστευτο. Αυτό πρέπει οπωσδήποτε να το δω. Λοιπόν, πού είμαστε ρε παιδιά? Αμάν μάθαμε το όνομα. Λοιπόν, συνεχίζω. Μαρία Κοτζιά, πάμε δυνατά με αγάπη για την Ελλάδα μας. Ωραία. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος λέει, δεν θέλετε συμμαχία με τους Τούρκους, γιατί βάζετε μπροστά το δόγμα Γιαχβέ? Πολύ καλή ερώτηση. Δηλαδή ο Γιαχβέ του Ισραήλ είναι καλύτερος? Ερώτηση. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Σκεφτείτε τώρα όμως γιατί πήγε τώρα ο Κοντός στο Φιδονήσι και μάλιστα την πρώτη ημέρα μάλιστα. Δεν είναι μόνο για την ΑΟΣ, λέει ο Μιχελάντζελος, άρα για ποιον άλλο λόγο είναι? Πολύ βασική ερώτηση, θα το δούμε στο μέλλον αυτά. Με βάση τη μυθολογία θαύτηκε το άψυχο σώμα του Αχιλλέα και του Πατρόκλου, γι' αυτό ονομάζεται το νησί του Αχιλλέα. Είναι στη Μαύρη Θάλασσα ανάμεσα σύνορα Ρουμανίας και Ουκρανίας. Ο Τροϊκός πόλεμος είχε αντιπάλους Αχαιούς και Τρόες με όρια όπως είναι σήμερα η Ελλάδα και Κύπρος. Η Ελλάδα και Κύπρος με Τουρκία. Πολύ ωραίες πληροφορίες, παιδιά, που έδωσε και η Άννη αλλά και ο Περικλής. Λοιπόν, Δημήτρης, γιατί να συμμαχίσουμε με τους Τούρκους και εναντίον ποιου ή ποιον να συμμαχίσουμε? Αρκεί η ειρηνική συνύπαρξη, δεν είναι έτσι. Πρέπει να είμαστε σύμμαχοι με κάποιους, διότι όλοι είναι με κάποιους σύμμαχοι. Ας μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα έχει από πάνω της τα Σκόπια και την Βουλγαρία, που είναι η πιο επικίνδυνη από ό,τι είναι οι Τούρκοι σήμερα. Αυτό το λέει κανένας. Δεν το λέει κανένας αυτό. Εντάξει, να θυμόμαστε πάντα ότι οι Βούλγαροι από πάντα ήθελαν να κατακτήσουν το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και της Καβάλας, ιδιαίτερα της Καβάλας όμως που το έχουν τρέλα. Οπότε γιατί να μην έχεις μια πολύ γερή συμμαχία όπως έχουν π.χ. οι Αμερικανοί το ΝΑΤΟ? Οι Αμερικανοί για ποιο λόγο έχουν το ΝΑΤΟ για συμμαχία? Αυτή είναι πιο μάγισσα από εμάς. Πάμε. Αυτό το πράγμα για το Φιδονήσι πάνω στον εύξηνο πόντο το έχουν πει πάρα πολύ τώρα που έγινε το χτύπημα από τους Ρώσους. Ναι, αλλά παιδιά δεν πήγαν μόνο για τον τάφο, αποκλείεται. Αλλά Στέφανε, πολύ ωραία παρατήρηση, αλλά για ποιο λόγο? Επίσης βρέθηκε μια πυραμίδα θαμμένη εκεί στην Κριμαία. Όταν πήγε ο Πούτιν, παιδιά, το 14-15, εντάξει, βρέθηκε μια υπερτεράστια βάση πυραμίδας, η οποία πλέον είναι καταστραμμένη. Το ξέρετε αυτό? Το ακούσατε πουθενά αυτό? Όχι. Ο θετικός λοιπόν σας το λέει, ότι βρέθηκε στην Κριμαία μια πυραμίδα. Πάντε λίγο και πατήστε στο YouTube μετά. Εγώ δεν έκανα βίντεο γι' αυτό. Θα κάνω στο μέλλον Pyramids Κριμαία και θα δείτε για ποιο λόγο πήγε ο Πούτιν αμέσως εκεί και την πήρε. Διότι υπήρχαν υποψίες
ότι όλο και κάτι παράξενο θα βρεθεί εκεί. Βέβαια, ο Πούτιν την Κριμαία την πήρε για άλλο λόγο. Εντάξει, απλά μαζί με αυτό έγινε και όλο το υπόλοιπο. Νίκος Μέρχαβαλάρ Αρκατασλαρέμ, Τσοκ ή Αξαμλάρ, μας λέει καλησπέρα, λέει αδερφέ μου, και καλό βράδυ. Να σε καλά, αδερφέ μου. Επίσης εύχομαι καλό βράδυ. Γιάννης Λυκοδήμος, πού πήγες? Πω, παιδιά, ακόμα συμμετέχετε με τόσο φανατισμό, είστε φοβεροί. Έχω τεντώσει. Προσοχή στο φανατισμό, παιδιά. Δόγματα, κόμματα, θρησκείες, ομάδες ζουν σε βάρος μας. Θα συμφωνήσω. Πάμε. Οι σημερινοί Τούρκοι είναι αγράμματοι. Όχι όλοι. Κάνεις λάθος σε αυτό. Υπάρχουν Τούρκοι στην Κωνσταντινούπολη και στην Άγκυρα και στα παράλια που είναι πολύ πιο μορφωμένοι από εμάς. Οι Βούλγαροι, λέει ο Θοδωρής, είναι πολύ επικίνδυνοι. Είναι πολύ επικίνδυνοι. Δεν μας χωνεύουν. Παιδιά, θα το πω ακόμα μία φορά. Οι Τούρκοι μας αγαπάνε περισσότερο και οι Αλβανοί μας αγαπάνε περισσότερο από ότι οι Βούλγαροι. Μόκο. Οι Βούλγαροι δεν μας θέλουν με την καμία όμως. Ειδικά αυτοί που είναι στα νότια. Οι άλλοι πάνω, επειδή δεν έχουν τόσο πολύ επαφή στα Σόφια, δηλαδή ειδικά στη Σόφια, λίγο πάλι τρώγονται. Είναι και άλλο επίπεδο στη Σόφια. Αλλά οι κάτω να μας φάνε δεν χορταίνουν. Και στην κεντρική. Άστο τώρα το τι λένε. Λοιπόν, πάμε. Εγώ δεν θέλω να πολεμήσω κανέναν, λέει. Ούτε να έχω αίμα στα χέρια μου, λέει ο ταξιδιώτης. Ούτε κι εγώ. Νέο Λουρ, λέει ο Νίκος, παιδιά. Λοιπόν, θα σου πούμε εμείς. Ευχαριστούμε πολύ που μας γράφεις. Άλλος ένας, παιδιά. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Λοιπόν, Βασίλειος Νταβέτας, επί Τροϊκού πολέμου πήγαιναν στην Κριμαία οι Έλληνες, άρα και στο Φιδονήσι Λεύκη. Για τον τάφο του Αχιλλέα είχα διαβάσει πως σχετιζόταν με τη Λεύκη, αλλά δεν θυμάμαι σε ποιο βιβλίο. Και γιατί πήγαιναν στην Κριμαία όμως οι Έλληνες? Αυτό μου κάνει τόσο μεγάλη εντύπωση. Γιατί πήγαιναν στην Κριμαία, αφού εδώ είναι η Ελλάδα? Να βάλω λίγο το χάρτη. Λοιπόν, θα βάλω λίγο, παιδιά, το χάρτη, να το δούμε λίγο αυτό, γιατί τώρα ξεφύγαμε εμένα από το θέμα, αλλά πάμε λίγο. Βάλουμε, να δω λίγο Ήλιον. Βάλω Ήλιον. Δεν ξέρω βέβαια αν θα το βρω τώρα απευθείας. Όχι, γιατί μου έβγαλε το αρχαίο, μου έβγαλε το σύγχρονο, το Ήλιον. Αμάν ρε παιδιά, Τροάδα. Τι έβαλα? Λοιπόν, 3 χάρτης. Για να δούμε. Θα μιλήσουμε και για την 3. Έχει πολλά ωραία πράγματα να μας δώσει η 3. Λοιπόν, παιδιά, να δούμε. Δεν έχει κανένα καλό που να τα πιάνει, ρε παιδί μου, όλα. Λοιπόν, δεν έχει. Όλοι οι χάρτες είναι τόσο άχρηστοι. Μα πραγματικά όμως, ρε παιδιά, αν είναι δυνατόν, δεν βρήκα έναν χάρτη ο οποίος να μου αρέσει. Όχι. Να δούμε αυτόν εδώ. Ούτε αυτός με καλύπτει, αλλά εν πάση περιπτώσει θα βάλω αυτόν εδώ. Μπας και, λοιπόν, κοιτάξτε παιδιά, εντάξει, 3 λοιπόν, παιδιά, εκεί που βλέπετε με το κόκκινο, η 3 πιο πάνω, μετά από την Κωνσταντινούπολη, ακόμα πιο πάνω στο βορρά πέφτει η Κριμαία. Τι ήθελαν εκεί να κάνουν οι Έλληνες? Μου φαίνεται πάρα πολύ μακριά ότι πήγαιναν, για κάποιο λόγο πήγαιναν, έτσι. Λοιπόν, άλλος, οι Βούλγαροι, ούτε τους Βούλγαρους δεν αγαπάνε, λέει ο Γρηγόρης. Φανταστείτε, παιδιά, έτσι. Λοιπόν, φανταστείτε. Ο Θόρης λέει καληνύχτα. Καληνύχτα, αγαπητέ Θόρη. Καλή ξεκούραση, διότι πραγματικά το πήγαν πάρα πολύ. Λοιπόν, μα και οι Αλβανοί Έλληνες ιστορικά, λέει, μέχρι τα Τύρνα ήταν, λέει, η Ελλάδα παλιά. Όντως, αλλά οι Αλβανοί δεν είναι ελληνικόφιλο. Αυτό, παιδιά, να το ξεχωρίσουμε έτσι. Οι Αλβανοί δεν είναι ελληνικόφιλο. Ζουνε πολλοί Αρβανίτες και πολλοί βλάχοι με ελληνικά γονίδια, αλλά οι Αλβανοί δεν είναι Έλληνες. Λοιπόν, εν τω μεταξύ τώρα ξέρετε τι γίνεται, έτσι. Είμαι ψυχαναγκαστικός και πρέπει οπωσδήποτε να περάσουμε τις 3 ώρες, ρε παιδιά. Αυτό δεν γίνεται. Λοιπόν,
Ηλυριοί λεγόντουσαν παλιά, που είναι αρχαία ελληνική λέξη. Αν μου πεις κιόλας τι σημαίνει Ηλυριοί, εγώ ξέρω τι σημαίνει, θα σου βγάλω το καπέλο. Ηλυριοί είναι ελληνική λέξη, αλλά οι Έλληνες απεχθάνονταν τους Ηλυριούς. Το λέγαμε και πριν. Λοιπόν, Κριμαία, Ταυρίδα, αργοναυτική εκστρατεία Χρυσόμαλο Δέρας. Σωστά. Αλλά στην αργοναυτική εκστρατεία δεν πήρε μέρος ο Αχιλλέας. Πήρε στον Τροικό Πόλεμο. Τελείωσε. Με φάγατε. Περικλής, Ελλάδα, η ελληνική νοοτροπία σήμερα είναι εκεί που φτιάχνουν φρέντο εσπρέσο. Από Νης της Σερβίας, Σκόπια, Νότια Αλβανία, όλο μέχρι Κύπρο. Λοιπόν, η Λυρή, αυτό το διάβασα πριν. Άποψη για Σκάντερμπεργκ, καμία, δεν έχω ιδέα ποιος είναι, πρέπει να μου το πείτε. Ένας θρακιώτης είχε πει, με Τούρκο φάε πιες, με Βούλγαρο μην κοιμηθείς σε ένα δωμάτιο. Φαντάσου δηλαδή, έτσι. Καλησπέρα από την ελληνικότατη Κύπρο, λέει ο Κίξ ή Κιχ. Λοιπόν, ΠΑΟΚ, εκδρομές και τα λοιπά, γνώμη για τους Ρωμαίους, σε άλλο επεισόδιο, παιδιά, για τους Ρωμαίους. Δες, παιδιά, με Τούρκο φάε πιες, με Βούλγαρο μην κοιμηθείς σε ένα δωμάτιο, του είχε πει ένας θρακιώτης. Φανταστείτε, παιδιά, έτσι, αφήστε το. Οι Βούλγαροι είναι το κάτι άλλο. Γνώμη για τους Ρωμαίους, θα κάνουμε ξεχωριστό βίντεο για τους Ρωμαίους. Παοξάκι μου, θα τα πούμε όλα για τους Ρωμαίους, διότι έχουν κάνει πάρα πολλά κακά στους Έλληνες. Γνώμη για τους Ρωμαίους, άμα θες με μια πρώτη λέξη, έτσι, να φάνε σκατά. Εντάξει. Νομίζω, πιστεύω, σε καλύπτω. Αν σε καλύπτω, κάνε εγγραφή. Αν δεν σε καλύπτω, φύγε. Πλάκα κάνω. Οι Ρωμαίοι, για μένα, σαν Γιάννης, εντάξει, νομίζω σε κάλυψα. Οι Ρωμαίοι. Λοιπόν, πάμε. Ο Σκάντερμπεργκ, λέει, ήταν εθνικός ήρωας των Αλβανών. Εννοείς, όχι Σκάντερμπεργκ, Σκέντερμπεϊς, όχι Σκάντερμπεργκ. Τον έκανες εσύ Νορβηγό, Σουηδό, Δανό, τον Σκάντερμπεργκ, και πολέμησε τους Οθωμανούς. Συνεργάστηκε και με Έλληνες. Λοιπόν, παιδιά, εντάξει, ο Σκέντερμπεϊς λέγεται ότι ήταν ο Γιώργος Καστριώτη, αλλά δεν είμαστε ακόμα σίγουροι αν ήταν Έλληνας ή όχι. Κάποιοι λένε ναι, κάποιοι λένε όχι. Θα το δούμε σε άλλο βίντεο και γι' αυτόν. Λοιπόν, nobody. Κάποια site λένε ότι ο τάφος του Αχιλλέα είναι κοντά σε ένα χωριό της Ελλάδας που λέγεται Μαυρίλο. Αρχίνα να μας καληνυχτείς. Θα σας καληνυχτήσω μετά από το 3ωρο, αλλά αυτό που λες για το Μαυρίλο το διάβασα αυτές τις μέρες. Είδα μεγαλυθικές κατασκευές στο Μαυρίλο nobody. Είδα θολωτούς, έτσι, τάφους που ο άνθρωπος δεν τους χτίζει. Κοίτα εδώ, κοίτα. Άνθρωπος δεν τους χτίζει. Αυτά που είδα στο Μαυρίλο, τα δύο τα ταφικά μνημεία, δεν τα φτιάξε απλός άνθρωπος σαν και μένα και σένα. Εντάξει, ήταν κάτι άλλο. Λοιπόν, λένε για τον Σκέντερμπεϊ ότι ήταν Αλβανός, Έλληνο-Αλβανός, μπορεί και να ήταν, μεγάλη κουβέντα όμως. Επόμενο βίντεο. Λοιπόν, θα κάνω, αδερφέ, μια τελευταία ερώτηση. Οι Έλληνες του Πόντου δεν ήταν και αυτοί γνήσιοι Ελλαδίτες και υπάρχουν και σήμερα, απλά πλέον αρκετοί μεταναστεύουν και κάνουν επιμεξίες, δυστυχώς? Πιο Έλληνες από τους Πόντιους του Πόντου δεν θα βρεις, αυτό να το ξέρεις. Έγινε μια επιμεξία με τους Αρμένιους, έκαναν επιμεξίες οι προγονείς μας, και με τους Πέρσες. Εντάξει, αλλά πολιτισμό, κουλτούρα, γλώσσα τα κράτησαν τα πιο πολλά. Στην γλώσσα μπήκαν κάποια τουρκικά στοιχεία αναγκαστικά και με το ζόρι. Λοιπόν, Στέλιο, αλλά από εκεί και πέρα τα ονόματα που βάζαν π.χ. στα παιδιά τους ήταν πιο ελληνικά και από αυτά που βάζουν οι Έλληνες. Οι Έλληνες βάζανε, να φανταστείς, το 1920 και 30 και 40 ξεκίνησαν να βάζουν διάφορα Joyce, Gracie και αυτά. Εντάξει, και οι άλλοι ακόμα είχαν Πλάτωνας και Αριστοτέλης. Να λέμε τώρα. Πάμε. Ο παπουτσής λέει, σε είπα, πάρε μια εξάδα Ζαγόρι, θα σε τελειώσει.
Ούτε νερό. Κοίτα. Α. Ούτε σαλέπι. Ούτε σαλέπι. Τίποτα. Ούτε για δείγμα. Δεν έχει μείνει τίποτα. Οι Βούλγαροι μήπως το κρατάνε από τη Θεσσαλονίκη. Οι Βούλγαροι να φάνε σκατά. Εντάξει. Οι Βούλγαροι όπως και οι Ρωμαίοι να φάνε σκατά. Άστο. Άλλα επεισόδια. Να φάνε σκατά. Ποια Θεσσαλονίκη και ποια τέτοια. Άστο. Να φάνε σκατά. Λοιπόν. Κίξ. Η Ρωμιοσύνη. Πάω να διαβάσω κάτι και μου το κατεβάζει ρε φίλε. Τρελαίνομαι. Εν φυλή συνότζιαρη του κόσμου κανένας δεν ευρέθηκεν για να την εξυλείψει, κανένας γιατί σχέπει την πουτάψει ο Θεός μου. Η Ρωμιοσύνη εν να χαθεί όντας ο κόσμος λείψει. Δυσκολεύτηκα να διαβάσω αυτό το οποίο μου έστειλες, να ξέρεις. Με έσκησες τώρα. Κάνω 3 ώρες live να ξέρεις, λυπήσουμε. Κάντε τουλάχιστον μια κολοεγγραφή σήμερα που πέθανα και αφυδατώθηκα για να αξίζει τον κόπο και για να μπορέσουμε να πούμε κι άλλα στο μέλλον. Πάμε. Οι Αλβανοί κατάγονται από την Αλβανία της Ασίας, κοντά με Νέα Γεωργία, κατά τον Παυσανία, τους οποίους χαρακτήριζε ως πολεμοχαρείς και αγράμματους. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, θετική τοπαμίνη, deine E-Mail funktioniert wohl nicht laut Meldung weiter oben. Με λέει ένας φίλος ότι δεν δουλεύει το email μου. Όχι, γιατί να μην δουλεύει το email μου. Το email μου είναι αυτό. Αυτό. Πάμε λίγο. Ο τάφος του Αχιλλέα πρέπει να είναι κάπου στην Τροάδα, διότι νομίζω ο Μέγας Αλέξανδρος τον προσκύνησε όταν πέρασε στην Ασία. Σωστά. Σωστά. Και ο Αλέξανδρος και ο Πάτροκλος νομίζω, συγγνώμη, ο Πάτροκλος λέω, ο Ηφαιστίωνας, από κοινού πρέπει να είχαν τιμήσει τους τάφους του Πατρόκλου και του Αχιλλέα. Εντάξει. Για τις πυραμίδες στην Ουκρανία το έχω ακούσει και εγώ από ισπανόφωνη πηγή. Βούλγαροι κομιτατζίδες απαγχώνησαν τον πρόπαππού μου μαζί με τον καπετάν Άγρα, λέει η Άννη ή ο Άννη. Διευκρίνησε μου λίγο αν είσαι θηλυκό ή ασενικό, γιατί δεν ξέρω. Να μην σε λέω όπως να είναι. Λοιπόν, Βούλγαροι κομιτατζίδες απαγχώνησαν τον πρόπαππού μου. Εντάξει. Έκαναν και οι Τούρκοι, αλλά οι Βούλγαροι σε μικρότερο χρονικό διάστημα έκαναν πιο πολλά. Τροφή για σκέψη. Πάμε. Μασονική στοά και ντέρμπεϊ στην Αθήνα. Περνάνε πολιτική από εκεί, λέει ο Παπουτζής. Σημαντική πληροφορία. Δεν είχα ιδέα. Πάμε. Τραντέλινες οι πόντι, λέει ο Θόδωρος. Βίντεο για τον Φωνιά, Κωνσταντίνο και την μάνα του και γκάλοπ. Άμα θέλουμε την πόλη πίσω, προτείνω. Τι να την κάνουμε, χωράει 2 φορές η Ελλάδα, λέει μέσα. Ακριβώς έτσι είναι, Τάσο, όπως το λες. Λοιπόν, ακριβώς έτσι, λοιπόν. Ο άλλος λέει, τι τσίρκο είναι εδώ? Δεν είναι τσίρκο, αδερφέ. Είναι η θετική ντοπαμίνη μετά από 3 ώρες. Μετά από 3 ώρες που με έχουν πιει το αίμα. Άμα το δεις από την αρχή θα καταλάβεις ότι δεν είναι τσίρκο, αλλά μετά από 3 ώρες όντως είναι τσίρκο. Πάμε. Η γνώμη σου για τον φιλετισμό ποια είναι θετική? Εγώ έχω τη δικιά μου. Αν δεν έχεις πρόβλημα, πες μου και εσύ. Ο φιλετισμός σημαίνει απλά ότι έχω μια ράτσα και η ράτσα μου έχει χύψη συμπεριφορές και η άλλη έχει χύψη συμπεριφορές και δεν ταιριάζει η μία με την άλλη και πρέπει να παραμείνουν εκεί. Αλλά αυτό έχει εδώ και χρόνια καταρριφθεί, διότι αν είμαστε φιλετιστές θα καταλήξουμε με εξαφάνιση. Γιατί δεν μπορώ να παντρευτώ την ξαδέρφη μου και την τρίτη μου ξαδέρφη, μετά θα ξεμείνω από γυναίκες και θα αφανιστώ. Η φύση είναι σκληρή, Νίκο, και θέλει να υπάρχει πολυπλοκότητα. Θέλει να υπάρχει μίξ. Πάμε. Αλλιώς πεθαίνεις. Εντάξει, αλλιώς εξαφανίζεσαι. Ο Μητσοτάκης είναι μέλος στη στοά του Σκεντέρμπεϊ στο Κολονάκι. Αλήθεια τώρα λέτε? Πρώτη φορά το ακούω αυτό. Λοιπόν, δεν έχω ιδέα αν αληθεύει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, ο Ραφαήλ λέει απέλαση όλων των Αλβανών. Γιατί ρε φίλε, περίμενε. Από το 0 στο 100 πήγε. Λοιπόν,
Λοιπόν, να δω. Επίσης και ο Νίλ Άρμστρονγκ ήταν μέλος στο παρελθόν για να εξυπηρετήσει φιλικούς σκοπούς. Ναι, είμαι πάρα πολύ σίγουρος γι' αυτό. Λοιπόν, το τελευταίο νεύρο, λέει ο Θοδωρής, λοιπόν, ακριβώς έτσι, έχασε λειτουργία ο εγκέφαλος. Ναι, ρε φίλε, λογικό είναι αυτό. Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ, μετά από 3 ώρες, αφού μου το κάψατε, εντάξει, θα το κλείσουμε γιατί σήμερα πήγε πάρα πολύ. Έχω να σας πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ το σημερινό, διότι αυτοί που πήραν μέρος ήταν όντως πολύ καλό επίπεδο. Μπήκαν 5-6 οι οποίοι είχαν ένα επίπεδο πραγματικά, θα έλεγα, μισάνθρωπο και υπάνθρωπο και υποελληνικό, και πραγματικά δεν ξέρω πώς τους μεγαλώνει οι γονείς τους. Όπως φυσικά καταλάβατε, ο θετικός δεν χαπαριάζει τίποτα. Τους έστειλα κανονικά, τους εξαφάνισα από το κανάλι. Σας το έχω πει ότι δεν έχω ανάγκη τα λεφτά. Το έχω πει 200 φορές. Δεν με ενδιαφέρει να είναι ο άλλος στο κανάλι για να είναι. Παίρνει δρόμο. 1000 φορές να έχω λιγότερους συνδρομητές. Όπως και δεν λέω, η Παναγία είναι μαζί μου. Θέλω να γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μου. Καλοί μου χριστιανοί, για να μου δίνετε όλα τα λεφτά σας. Εντάξει. Έχω πει ότι αυτό δεν πρόκειται εγώ να το κάνω μέχρι να πεθάνω ποτέ. Ποτέ. Ψόφος να με μάσει. Παρά να γίνω έτσι, υποτελής και δούλος 1000 χρόνια. Οπότε ας κάνουν εγγραφή στο κανάλι μόνο όσοι θέλουν να γίνουν καλύτεροι, όσοι θέλουν να είναι κοντά στον ελληνισμό, όσοι θέλουν να είναι μακριά από τον εβραϊσμό και την υποδούλωση και τη σκλαβιά του μυαλού τους σε ψευτοθεούς που δεν υπάρχουν, γιατί εγώ δεν βλέπω τίποτα τριγύρω μου, τίποτα, ούτε αγγελάκια, ούτε σατανάκια, ούτε σκατουλάκια. Βλέπω μόνο ανθρώπους που κάνουν βλακίες, εντάξει. Οπότε, αυτή είναι η δική μου γνώμη. Τα υπόλοιπα, παιδιά, όλα θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο. Όπως σας είπα, αν είστε καινούργοι, κάντε εκείνη την εγγραφή και χτυπήστε το κουδουνάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις. Κάντε like αν τα βίντεο του Γιάννη και της θετικής ντοπαμίνης σας αρέσουν. Μην βιάζεστε να κάνετε εγγραφή. Πάντε δείτε πρώτα τι βίντεο κάνω, ποιος είμαι, εντάξει, τι ταλκαβαράω, κατά πόσον αντιπροσωπεύω αυτά που λέω, αν δηλαδή όντως τα πιστεύω και αν το πιστεύετε και εσείς ότι τα πιστεύω και το βγάζω, και στη συνέχεια κάντε εγγραφή. Εντάξει, λοιπόν, αυτά. Δέστε τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε κοινοποίηση αν θέλετε, αν δεν θέλετε, χέστηκα, δεν θα γίνει και τίποτα. Λοιπόν, αυτά, παιδιά, από τον Γιαννάκη. 3 ώρες και 7 λεπτά. Το ξεσκίσαμε σήμερα το live. Λοιπόν, θα ξεκουραστώ γιατί σήμερα σκεφτείτε ότι έκανα και το μεσημέρι άλλες 3-4 ώρες live. Οπότε σήμερα έχω πεθάνει, έχω κλείσει 8 ώρο. Λοιπόν, πάντε τραβάτε για ξεκούραση, κοιμηθείτε, δείτε Netflix, φάτε popcorn. Θα βγάλω τώρα γαϊρδάκια, πατατάκια, σοκολάτες, θα πιω νερό. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα πάρω μελατονίνη, θα πάρω βαλεριάνα, θα φτιάξω τσάι, θα κάνω χαμομήλι. Να ηρεμήσω λίγο, να χαλαρώσω, να μου φύγουν έτσι λίγο τα νεύρα. Θα σηκωθώ πάνω, λίγο θα τιναχτώ. Να χαλαρώσω. Πάντε και εσείς, παιδιά, να κάνετε το ίδιο. Και αύριο που είναι Κυριακή, κάποια στιγμή λογικά με τον Πούτιν και τις Πουτινιές, όλο και κάποιο βίντεο θα πετάξω για να δείτε. Αυτά, παιδιά, από μένα. Εύχομαι καλό βράδυ σε όλους. Σας χαιρετώ και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.